χαρακτηρισμούς έτσι ακραίους και πολύ βαρύς, να μιλάει με πολύ άσχημους χαρακτηρισμούς τη γυναίκα αυτή. Θέλω να δούμε λίγο το βίντεο για να το θυμηθούμε και αμέσως μετά θα δούμε την πρώτη αντίδρασή του, γιατί τον πετύχαμε στο αεροδρόμιο γυρνώντας από την Αυστραλία, όπου βρισκόταν για να δώσει τις συναυλίες του. Ο Ηλίας μας ήταν εκεί για να δούμε τι λέει, τι θέση παίρνει και αν έχει μετανιώσει για αυτό που έχει κάνει ή όχι. Γιατί έχει μεγάλη σημασία να δούμε αν μπορεί να ήταν μια στιγμιαία αντίδραση, άκυρη βέβαια και κατακριτέα από όλους μας, αλλά μπορεί να ήταν κάτι στιγμιαίο που έγινε και βλέποντάς το εκείνος να αισθάνθηκε ότι έκανε λάθος, έσφαλε και θέλει να το διορθώσει, ή αν μένει στην αρχική του τοποθέτηση. Έχουμε περιέργεια. Κάτι υποψιάζομαι. Πάμε να δούμε λίγο, να θυμηθούμε πρώτα το συμβάν. Έχει και κάποιους αγενείς και αγενείς η κυρία με τα κόκκινα. Αδερφή, να σου πω κάτι. Αδερφή δεν είναι. Και δεν μου τώρα έχει πιάσει καμιά γυναίκα. Αυτό ήταν ακριβώς το στιγμιότυπο. Αυτό ήταν ακριβώς το συμβάν εκείνο το βράδυ στη Μελβούρνη. Αυτό που μας έκανε εντύπωση βλέποντάς το και από την αρχή που το είδαμε είναι ότι κανένας δεν αντιδρά. Mm-hmm. Τώρα, όχι, δεν ακούει. Χειροκροτούν και κάποιοι. Δεν καταλαβαίνει από τους θεμόνες. Ναι. Κανένας δεν βλέπεις να αντιδρά, να παίρνει ένα λόγο, να σηκώνει το όρθιο, να του λέει τι λέει. Τι λες, τι πας να πεις εκεί. Βέβαια, να πούμε κάτι. Τώρα, βέβαια. Καμία δράση, καμία κίνηση δεν δικαιολογεί το τελευταίο κομμάτι του ρίχτης καμιά φάπα, που για μένα είναι εκεί που το χάνει ο Ταούλ. Ναι, ενώ όλο το άλλο ήταν. Άκου να δεις. Επειδή μιλάμε για κινήσεις οι οποίες δεν έχουν συνένεση, αν κάποιος έρθει και σε χουφτώσει, κάνει το οτιδήποτε και σε πιάσει που δεν πρέπει να σε πιάσει, πάνω στα νεύρα και ο θυμός σου θα πεις και μια κουβέντα παραπάνω. Το να πεις όμως τον άλλον. Ρίχτησε καμιά φάπα. Δημήτρη, είναι ένας τραγουδιστής που τραγουδάει πάρα πολλά χρόνια σε κέντρα νυχτερινής διασκέδασης. Ξέρει ακριβώς τι συμβαίνει πάνω στην πίστα. Πρέπει πρώτα να διασταυρώσεις πριν επιτεθείς τον άλλον, αν ήταν σκόπιμο αυτό το οποίο σε εκπειράζει. Όχι, όχι, όχι. Αυτό που υπόθηκε είναι ότι αυτή η γυναίκα τον είχε ενοχλήσει και ξανά. Και ξανά για να την προσέξει και να φωτογραφηθεί και να μιλήσει. Και η τελευταία της κίνηση ενδεχομένως. Ακριβώς. Έστω λοιπόν ότι έχει κάνει μια κίνηση. Έστω ότι έχει κάνει μια κίνηση η οποία τον ενοχλεί. Φωνάζεις διακριτικά έναν άνθρωπο που βρίσκεται στο μαγαζί. Πάει στην κυρία αυτή. Βρήκε αδιάκριτα να τον καλέσεις. Απλά δεν θα βρει. Διακριτικά όταν είσαι τραγουδιστή. Είσαι πάνω στην συστημή της τραγουδάς και λες σε παρακαλώ, Ποσειδώνα μου, πιάσε αυτή την κυρία με τα κόκκινα που με ενοχλεί στην άκρη. Παιδιά, και χάνει το δίκιο του, χάνει το δίκιο του στο να της ρίξεις καμία σφαλιάρα που είπε εκεί, χάνει το δίκιο του. Γιατί μιλάω για δίκιο. Γιατί μιλάω για δίκιο. Εγώ δεν είμαι τέτοιος και δεν μου δεν με πήρεξε το ομοφοβικό, γιατί ξέρω ότι η λέξη αδερφή το 70% του κόσμου εξακολουθεί να τη λέει. Δεν την δικαιολογεί. Όχι, εγώ είμαι ρεαλιστής και το αποδέχομαι, το ακούω, ξέρω ότι υφίσταται. Δεν το αποδέχομαι, απλά ξέρω ότι υφίσταται. Λάθος το είπα. Το θέμα το εξής. Όταν πας να δεις τον Τάσο Μπουγά, ο Τάσος Μπουγάς πουλάει κάτι συγκεκριμένο. Δεν πουλάει μόνο το λαϊκό τραγουδιστή, πουλάει και αυτό το χιούμορ, το τραγικό, απαράδεκτο, παρατραβηγμένο, κάθριο, όπως και να το πούμε. Όχι, όταν πας να δεις τον Τάσο Μπουγά, επειδή έχω πάει σε κέντρα και τον έχω δει με παρέες και μάλιστα καλλιτεχνών πρώτης γραμμής, αυτό πουλάει. Ξέρεις, το λέω για τον κόσμο που δεν αντέδρασε. Αν είχε πειράξει κάποιος μία τραγουδίστρια, τι θα είχε γίνει. Αυτό λέμε ότι, παιδιά, η κίνηση λοιπόν είναι απαραίτητη. Δεν είπες για τραγουδίστρια, είπες στην ουσία. Είπα ότι αν ήταν η γυναίκα που το πάθανε αυτό, και η Ελένη την καταδικάζει την κίνηση. Σου είπα από την αρχή, αν ήταν κάτι, εγώ θεώρησα ότι μπορεί να είναι μία κίνηση. Πώς περνάς πάνω στην πίστα και χορεύεις και μπορεί να κουμπάς, ας πούμε, κάποιον άνθρωπο. Έστω λοιπόν ότι κάνω λάθος. Ήταν μια δική μου θεωρία και μου λέτε εσείς, μου επιβεβαιώνετε ότι δεν ήταν αυτό. Και ήταν μια κίνηση η οποία προσέβαλε τον τραγουδιστή. Ναι. Από οπουδήποτε και να προέρχεται μια προσβλητική κίνηση, το καταδικάζουμε. Παρενόχληση είναι. Παρενόχληση θα το λέγαμε. Μπαίνει στον προσωπικό χώρο κάποιου ανθρώπου. Σαφώς και συμφωνώ. Δεν μιλάς έτσι. Ο Τάσος Μπουγάς έτσι θα μιλήσει και θα το απολαύσει και το κοινό του. Η σφαλιάρα στο τέλος είναι το μεγάλο λάθος. Όχι, το κοινό του το απολαύσει το κοινό του. Το κοινό, παιδιά, δεν είναι αρένα. Το κοινό δεν είναι αρένα να απολαμβάνει την κάθε καφέλα που γίνεται. Λάθος άμα είναι. Εδώ μιλάμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο. Εγώ θα μείνω πολύ στο τελευταίο κομμάτι στη Πάπα. Εκεί είχαν μείνει τα κοινότητα. Αλλά το κοινό σε μερικά μαγαζιά είναι αρένα. Αν παιδιά. Και επειδή δεν θα το πληρωτήσουμε, θα πούμε δεν πειράζει να είναι. Δεν θα το χειροκροτήσουμε. Θα ξέρουμε τι συμβαίνει. Εκεί πέρα σε αυτή την παρέτηση.
τη γυναίκα αυτή. Δεν είναι μόνο αυτό. Είπε, τι πάει να πει το άντρα, δεν περιμένει. Τι πάει να πει άντρα. Γιατί ο Μπουγά, όπω καταλαβαίνει, σέβεται μόνο τον άντρα. Δηλαδή, όταν γυρίζει και λέει, δεν τη ρίχνει καμία σφαλιά, άρα θεωρεί ότι ο άντρα είναι ο μάγκα και ο δυνατό. Δεν μπορούμε να ξέρουμε όμω, Μέρι, πώ αντέδρασε κάποιο από την παρέα. Δεν υπάρχει ένα άντρα να πάει να του πει, ωραία, ρε φίλε, ό,τι έγινε, έγινε ή έγινε από λάθο ή στο συγγνώμη. Αϊ και παράτα μα. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν μαγαζιά τα οποία, όπω αποδεχόμαστε διαφόρων ειδών μαγαζιά, έτσι ξέρουμε ότι υπάρχουν και κάποια hardcore, πολύ σκληροπυρηνικά μπουζουξίδικα, τα οποία και πιάτα σπάνε και άσχημα μιλάνε από τα μικρόφωνα και ο κόσμος το απολαμβάνει και γι' αυτό πηγαίνει. Άρα το θεωρούμε αυτό κάτι που είναι φυσιολογικό. Δεν το θεωρούμε φυσιολογικό. Απλά δεν θα πέσουμε από τα σύννεφα. Το είδαμε σε συναυλία του Τάσου Μπουγά. Δεν το είδαμε σε συναυλία του. Άρα δύο μέτρα για δύο σταυμά. Όχι. Αν ήταν δηλαδή ένας άλλος άνθρωπος, θα βγαίναμε σήμερα το πρωί όλοι και θα λέγαμε δεν το κρυμούσαμε. Αποδοχή της πραγματικότητας είναι. Ο Τάσος Μπουγά είναι αποδοχή της πραγματικότητας. Μα αυτό πουλάει τόσα χρόνια. Ότι είναι συνεπή αυτό που λε είναι ότι είναι συνεπή στο χαρακτήριο που λέει και οι αγοραστές που πάνε να τον δούνε. Μα όχι, λέω πολύ απλά. Το τέλος, το τέλος είπα ότι είναι σοκαριστικό. Το ρίχτης καμιά φάπα είναι σοκαριστικό. Εκεί εμένα είναι που γίνεται σοκαριστικό. Το υπόλοιπο είναι ο καθένας πουλάει στον χώρο της showbiz στην πραγμάτια του. Και έχει αγοραστές. Πολύ. Οι αγοραστές του Τάσου Μπουγά αυτό αγοράζουν. Πρέπει να αλλάξει και αυτό. Πώς αλλάζει η κοινωνία, πώς αλλάζει. Δεν υπάρχει πρέπει. Όχι, μα πρέπει. Δικαίωμά του είναι. Δικαίωμά του να κάνει να λέει. Όπως όταν έβγαινε ο Τζίμις Πανούσης, ήξερες τι θα πας να δεις. Πώς ήταν να μου είσαι το 2021 παιδιά, το, όταν πήγαινε να δεις τον Τζίμι Πανούση, ξέρεις ότι θα ακούσεις βομολογίες. Όταν πας να δεις τον Τάσο Μπουγά, ξέρεις ότι θα δεις λαϊκό τραγούδι μεταβομολογιών. Τελεία. Όχι, Ποσειδώνα μου, είναι άλλο το μεταβομολογιών να πεις την πλάκα και να το κάνεις λίγο σατυρικά και άλλο να μιλάς σε άνθρωπο και να βρίζεις και να κάνεις και να μην σου βάλει χέρι, το λέω λαϊκά. Δεν πάει να πει έτσι όμως, φίλε μου, είναι αλλάζει ιστορία. Είμαστε 2023 πια. Μα δεν υπάρχει, είμαστε 2023. Υπάρχει μια πραγματικότητα γύρω μας, το να κάνουμε εμείς τους high και να λέμε είμαστε το 2023. Ενώ υπάρχει ένας κόσμος εκεί έξω που του αρέσει να ζει ακόμα στο 70, το 60, δεν θα πούμε μπράβο. Δεν λέει μπράβο. Απλά δεν λέω μπράβο, ρε Δημήτρη. Δηλαδή, μπράβο. Μου βάζει στο στόμα πράγματα που δεν λέω. Μα είχε συμπεριφορά. Είπα, αυτό, είπα ότι το αποδεχόμαστε γιατί ο κάθε καλλιτέχνης πουλάει κάτι. Ο Μπουγάς αυτό πουλάει. Δεν το αποδεχόμαστε. Και η μεγάλη εταιρεία που τον πήρε για να κακοποιήσει το τραγούδι του Θεοφάνους με τη σύμφωνη γνώμη του Θεοφάνους. Όχι, γι' αυτό τον πήρε. Τον πήρε για να κακοποιήσει ένα τραγούδι και να κάνει κάτι. Αυτό λέω. Το ίδιο λέμε ότι αυτό πουλάει. Εδώ προσβάλλεις μα ο συγκεκριμένος καλλιτέχνης, άμα τον παρενοχλήσουν στην πίστα, έτσι θα αντιδράσει και το κοινό του από ό,τι είδαμε θα το απολαύσει. Άρα λοιπόν, επιμένω και ξαναλέω, έχεις δύο μέτρα και δύο σταθμά, διότι αν το έκανε οποιοδήποτε άλλο, εγώ θυμάμαι πόσο καιρό πριν που σε ποιος τραγουδούσε και ανέβηκε μια γυναίκα πάνω στην πίστα η οποία άρχισε να του μιλάει από κοντά στο μικρόφωνο και εκείνος της λέει σε παρακαλώ, ήρθαν ευγενικά, την κατεβάσανε από την πίστα. Μετά βγάλαμε και τη γυναίκα αυτή και μάλιστα είπε. Ναι, γιατί το έκανε ευγενικά. Τον δικαιολογήσαμε. Ο Βαγγέλης Κακουριώτης, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, παιδιά. Είχε γίνει πάνω στην πίστα ενός διπτερινού κέντρου. Και το παιδίο του ήρθε σε μια έτσι, δυσάρεστη θέση εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι όμως δύο μέτρα και δύο σταθμά, μια και το έπεσε. Αυτό που λέω εγώ είναι αποδοχή πραγματικότητας. Γιατί δεν το έκανε ο Βαγγέλης Κακουριώτης που μπορεί να αισθανόταν εκείνη τη στιγμή ότι προσβάλλεται και του ξεπερνάει το δικό του προσωπικό όριο. Μαζί του, εγώ τον είχα υποστηρίξει τότε. Μαζί του. Ο Ρουβάς να δείτε τι έχει ζήσει πάνω στην πίστα. Παιδιά όμως δεν μπορούμε πια να πούμε. Είναι ότι υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων η οποία αρέσκονται σε τέτοιου είδους θεάματα και σε τέτοιου είδους πρέπει να πάψουν να αρέσκονται. Έχει αλλάξει εποχή. Μα δεν υπάρχει πρέπει. Όταν ο άλλος πάει να δει τσίρκο, Δημήτρη, απολαμβάνει τη στιγμή που υπάρχει το πικ του τσίρκου. Και την εποχή των Ρωμαίων είχε και η αρένα κάτω από τη λιοντάρια. Αυτό ξέρεις τι είναι. Είναι σαν να θέλεις να εθελοτυφλείς για το τι γίνεται δίπλα σου, ενώ εγώ αποδέχομαι το τι γίνεται δίπλα μου ακόμα και αν είναι δυσάρεστο. Δεν το αποδέχομαι πια. Είναι δυσάρεστο. Μα το αποδέχεσαι, δεν το αποδέχεσαι. Θα συνεχίσει να υπάρχει. Μα πρέπει να σταματήσει. Αυτό λέμε. Άμα συνεχίσει να υπάρχει πρέπει στην κοινωνία δεν και καλά. Όπως υπάρχει, θα πω τώρα κάτι βαρύ, όπως υπάρχει σεξ κλαμπ που πάει ο άλλος και κάνει ό,τι θέλει στο σεξ κλαμπ, έτσι θα υπάρχει. Είναι άλλο να πας με τη συνέστηση σου κάπου. Και άλλο να δει έναν άνθρωπο γιατί να κάνει αυτή να προσβάλλει και να λέει με το ζώνη. Και λες τώρα, Δημήτρη. Αυτό είναι το δέχομαι. Ποιος τις υποχρεώνει να πάνε. Δεν το δέχομαι. Και πήγαν οι άνθρωποι βέβαια. Σοβαρά. Ναι. Όχι, και πάνε όμως δεν πάνε να δουν άλλο καλλιτέχνη. Δεν πήγαν να δουν τον Γιάννη Κότσιρα. Πήγαν να δουν τον Τάσο Μπουγά. Το περιμένουν το κάθε. Πρέπει λοιπόν και ο Τάσος Μπουγάς στο 2023 να μάθει ότι υπάρχει ένα όριο να κάνει την πλάκα του. Όχι γιατί αυτό που λέει. Μέχρι εκεί που δεν προτρέπει τον άλλο να κάνει. Η πραγματικότητα όπως το πονίκος. Είναι μέρος ενός ρόλου και ο ρόλος του πουλάει. Αυτό το ρόλο πουλάει ο Μπουγάς και αφού βλέπει ότι του αποδίδει, συνεχίζει να το πουλάει. Ωραία, λοιπόν. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε ότι μπράβο που πουλάει και μπράβο στα χειριστήρια. Δεν είπε κανένα μπράβο. Δεν είπε κανένα μπράβο. Το ότι το αποδεχόμαστε, παιδιά, είναι σαν να συνεχίστε. Άλλο η αποδοχή, άλλο το μπράβο. Μην μπερδεύει τα πράγματα. Είναι τελείω διαφορετικό. Βέβαια, το αποδέχομαι. Παιδιά, δεν το αποδέχομαι. Είπα ότι αποδέχομαι ότι μιλάει έτσι, γιατί ξέρω ότι ένα μεγάλο μέρο τη κοινωνία του αρέσει. Δεν είπα ότι αποδέχομαι τη δεξιά αδερφή.
Δημήτρης. Απλά γνωρίζω ότι τη λέξη αδερφή συνεχίζει να τη λέει πάρα πολλοί κόσμος. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι όλο, είναι όλο αυτό το που πακέτο, λέει. Το αποδέχομαι το πω στο θέμα. Αναγνωρίζω ότι υπάρχει, το αιτιολογώ και το δικαιολογώ, γιατί είναι κάτι που πουλάει ο καθένα. Είναι θέσει. Ο καθένα δικαιούται να έχει την άποψή. Αλλά δεν το αποδέχομαι, ούτε λέω μπράβο. Δεν είναι θέση. Που βλέπει και μπορεί να τον κάνει ω άνθρωπο. Να το αιτιολογήσει είναι άλλο από το δικαιολογώ. Το αιτιολογώ καταλαβαίνω γιατί γίνεται, ναι. Το δικαιολογώ όμω δεν είναι στο κέντρο. Το δικαιολογώ δεν είναι μπράβο, Δημήτρη. Πώ δεν είναι μπράβο. Είπα ότι η γνώση μου ξέρω ότι στη showbiz ο καθένας πουλάει ένα προφίλ και υπάρχουν οι αγοραστές του. Στο συγκεκριμένο άνθρωπο, όπως λέγαμε χθες για τον Γιάννη Φλωρινιώτη, ότι αδικήθηκε από τη Λάμψη και τα Στρας και τα Λαμέ, όμως ο Γιάννης αυτό πουλάγε. Είναι άλλο το Στρας. Και κόσμος πήγαινε να το δει αυτό με το Στρας. Δεν προσέβαλε ποτέ κάτι. Και αυτό θέαμα είναι. Δεν προσέβαλε. Δεν ήσουν στο πρώτο τραπέζι να κάθεσαι και να αισθανθείς. Και αυτό θέαμα είναι. Αν δεν πας να τον παρενοχλείς, δεν θα σε βρεις. Αυτό το θέαμα. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά εγώ μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν ήξερα ότι πηγαίνοντας να ακούσει τον Τάσο Μπουγά. Συνενείς. Αυτό το πράγμα που είδα. Συνενείς στο να ακούσει μια κουβέντα χαζή παραπάνω και να τη ευχαριστηθεί. Εσύ ήξερες ότι αν πες να δεις τον Τάσο Μπουγά μπορεί να γίνει κάτι δεν τέτοιο. Δεν έχω πάει ούτε θα πήγαινε από τα τραγούδια του δεν έχετε ακούσει τι λένε. Εγώ δεν τα έχω ακούσει. Μα τα τραγούδια του είναι ο στίχος και ο λόγος είναι χιουμοριστικά επιθετικός. Αν μπορεί η επιθετικότητα να είναι χιουμοριστική. Ναι, εκείνη η λεπτή γραμμή λοιπόν που πρέπει να πει. Αυτό δεν είναι χιούμορ. Το τραγούδι έχει, δηλαδή, το τραγούδι είναι ένα τραγούδι. Και την τραπ μουσική, ας πούμε, και η τραπ μουσική είναι ένα τραγούδι. Την ακούς, την απορρίπτεις. Ακριβώς. Αν θα πας να ακούσεις τον τράπερ, ξέρεις ότι θα ακούσεις τα τραγούδια το του. Το ίδιο πράγμα είναι. Δεν θα δεχτείς όμως ποτέ μια προσβλητική συμπεριφορά. Μου. Αυτό είναι λαϊκό τράπ, ίσως θα μπορούσαμε να το πούμε. Μα δεν θα δεχτείς όταν τον τράπερ το προσβλητικό. Ο κόσμος που πηγαίνει και τον βλέπει, όχι μόνο το αποδέχεται, αποδέχεται και τον καυγά που γίνεται και που πλακώνεται στα χέρια. Μα το καταδικάσαμε αυτό. Φυσικά το καταδικάσαμε. Αυτό μου λες όμως. Ειδικά επειδή έχει να κάνει με την νεολαία. Όχι, και εκεί που καταδικάζουμε ξέρω ότι είναι ένα είδος που πουλάει. Οι τράπερς πουλάνε αυτή την πραμάτια. Και υπάρχει κόσμος που την αγοράσει. Αυτό σας λέω. Σας λέω κάτι απλό και λογικό. Υπάρχει κόσμος που θα αγοράσει κάτι που είναι καταδικαστέο και δεν πρέπει να συμβαίνει. Δεν σημαίνει πως αυτό το γουστάρι να πάει να τα αγοράσει και κάτι που κάνεις εσύ ή εγώ μπορεί να είναι καταδικαστέο για άλλους. Είναι οκ μέχρι τη στιγμή που λέει ο άλλος σήκω και χτύπατη. Όπως θέλουμε ελευθερία για άλλα πράγματα. Πεθαίνουν γυναίκες, παιδιά. Έχουν γενοκτονίες και λέμε μπράβο. Αυτό γίνεται μελοδραματικό χωρίς λόγο. Καθόλου μελοδραματικό. Μα γιατί πας στη σφαλιάρα, είπα τον δικαιολογό τη σφαλιάρα. Μα εκεί είπε, γιατί είσαι ο καλός άνθρωπος που φοβάσαι για τη σφαλιάρα και δεν φοβάμαι εγώ. Μα τι διαφωνείς από την αρχή τη σφαλιάρα, ρε Δημήτρη. Την έχω βγάλει από την αρχή. Δεν το καταλαβαίνω. Δεν μ' άκουσες στην αρχή που την έχω εξαιρέσει τη σφαλιάρα. Όχι. Λυπάμαι που δεν τ' άκουσες. Το είπα από την αρχή η πρώτη μου φράση. Ούτε καμία γυναίκα που χώρισε, ούτε κάποιο σηκώθηκε να πει. Ακριβώς. Και αυτό που θεώρησα ενδεχομένως αφελώς στο μυαλό μου είναι ότι δεν άκουσαν. Δηλαδή, λέω, δεν μπορεί. Ακριβώς, γιατί ξέρουν και πήγαν να δουν. Συγγνώμη, αυτή η πάνω στην πίστα που χορεύανε δίπλα δεν άκουσαν οι γυναίκες. Ακριβώς. Εντάξει, είναι και μια προχωρημένη ώρα, έχουν πιο περισσότερο κάποιο αλκοόλ. Είναι μια άλλη συνθήκη. Δεν είναι εδώ πέρα σε ένα πάνελ να συζητάνε. Πάμε να δούμε τι είπε ο Τάσος Μπουγάς γυρνώντας από τη Μελβούρνη. Τον πέτυχε ο Ηλίας Σκουλάς εχθές στο αεροδρόμιο για να βάλουμε και αυτό στην κουβέντα μας, στη δική του θέση. Ήρθατε από τη Μελβούρνη που κάνατε έτσι μια επεισοδιακή εμφάνιση, αν μπορώ να πω. Εγώ όχι, δεν την έκανα. Άλλοι προσπαθήσαν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Είδαμε ένα βίντεο που είδαμε μια κοπέλα να σας τοπεύει. Πώς αντιδράσετε πάνω στη σκηνή, τι ήταν αυτό που είπατε μετά? Αυτό που είπα, το ξέρετε τι είπα, γύρω και γραμμένο. Οπότε δεν χρειάζεται να με ρωτάτε. Ναι. Ήταν μια έτσι αυθόρμητη αντίδραση όλο αυτό που έγινε, πιστεύετε? Γιατί από νωρίς ήθελε να μου πάρει τα γυαλιά, σώνει και καλά. Να τα πάρει για 5 λεπτά. Και να εξαφανιστεί δηλαδή. Τα γυαλιά αυτά είναι σπάνια, δεν υπάρχουν πουθενά, φίλε μου. Μόνο εγώ τα έχω. Λοιπόν, κοίτα, είναι πολύ ειδική παραγγελία που δεν υπάρχει πουθενά. Απλώς αυτά που είπατε, που χαρακτηρίσατε την κοπέλα αυτή, ήταν μια αυθόρμητη κίνηση που την έχετε μετανιώσει τώρα εσείς? Όχι, καθόλου. Γιατί να μετανιώσει? Δεν ήταν λίγο άκομψος ο χαρακτηρισμός που κάνατε? Όχι, για μένα όχι, δεν ήταν. Σε μια γυναίκα ενώ ένα το 2023. Δηλαδή η γυναίκα δεν σέβεται τον άντρα και εγώ να τη σεβαστώ. Γιατί? Επειδή λέμε είναι γυναίκα. Άρα υπήρξε ασέβεια, πιστεύετε, προς το πρόσωπό σου? Μεγάλη ασέβεια. Μπροστά σε όλο τον κόσμο να έρθει να με χουφτώσει έτσι. Όχι, ναι, φίλε. Θέλω λίγο, κύριε Μπουγά μου, να μου σχολιάσετε τις γλώσσες που είπε ο κύριος Λιάγκας. Είπε ότι από κάποιους ανθρώπους δεν πρέπει να ξαφνιαζόμαστε και ότι να περιμένουμε τις αντιδράσεις. Αναφερόμενο στο πρόσωπό σας. Δεν ξέρω τι είπε ο κύριος Λιάγκας. Και αν είπε κάτι, θα πρέπει να μου το πει εμένα προσωπικά. Εσείς μπορεί να λέτε διάφορα άλλα. Θα ξαναπηγαίνατε να δίνατε το παρόν σε μια αντίστοιχη ξανά συναυλία? Σοβαρά μιλάς? Δεν θα πάω.
Αυτή είναι η δουλειά μου εμένα. Η δουλειά μου είναι. Στα σχέδια της κυβέρνησης είναι να φέρει στη Βουλή το νομοσχέδιο για την ψήφιση των ομόφυλων γάμων στην Ελλάδα. Συμφωνείτε με αυτό εσείς? Άμα συμφωνεί η κυβέρνηση. Εσείς θέλω να πείτε συμφωνείτε. Όλοι οι άλλοι είναι. Υπάρχει μια αντίδραση γενικώς, κύριε Μπουγάμου. Δεν ξέρω. Να πω κάτι και να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας, αν μου επιτρέπετε, από το εξής. Ότι όλοι, και γυναίκες και άντρες, οφείλουμε να δείχνουμε σεβασμό στον απέναντί μας, τον συνάνθρωπό μας ουσιαστικά, άσχετα με το φίλο του, άσχετα με το αν το όνομά του είναι θηλυκό, αρσενικό, ουδέτερο, δεν με ενδιαφέρει. Όλοι. Και μια γυναίκα προς έναν άντρα και ένας άντρας προς μια γυναίκα και όλοι προς όλους και το αντίστροφο. Υπάρχουν όμως τρόποι να διαχειριστείς την ασέβεια από όπου και αν προέρχεται. Το τι τρόπο θα επιλέξεις ή να διαχειριστείς την ασέβεια έχει να κάνει με πολλά προσωπικά σου θέματα. Δηλαδή, αν ο κύριος Μπουγάς, αφού ενοχλήθηκε από την αρχή με το ότι η κυρία ήταν ασεβής απέναντί του και ήθελε να του πάρει τα γυαλιά, με έναν σωστό τρόπο και διαχειριζόμενος την κατάσταση προσπαθούσε να την κρατήσει μακριά του, τίποτα από όλα αυτά δεν θα συνέβαινε. Βλέπω όμως έναν άνθρωπο που ακόμα και την επόμενη μέρα επιμένει. Στην αντίδραση του. Το αιτιολογεί όπως νομίζει. Είναι η τροπή, αγάπη μου. Είναι ο τρόπος ζωής του. Ακριβώς. Είναι η μαγιά. Είναι τι σημαίνει ότι είναι γυναίκα. Το είπα. Έτσι είναι ο χαρακτήρας του. Ο μισογυνισμός είναι κρυμμένος σε όλες τις εκφάνσεις. Το βλέπεις, το καταλαβαίνεις. Εκεί λοιπόν ή αποδέχεσαι αυτό που λέγεται μια κατάσταση και λες ότι εγώ δεν τον θέλω, δεν με αφορά. Απλά ξέρω δεν ότι υπάρχει. Υπάρχει, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή δεν είναι για μένα. Αποδέχεσαι για εκείνον. Σημαντικό. Όχι το αποδέχεσαι ότι σου αρέσει. Άρα το λέτε σαν να είναι κάτι το οποίο το γνωρίζετε ότι συμβαίνει, συγγνώμη, αλλά εγώ δεν το συγκεκριμένο καλλιτέχνη το γνώριζα. Το αποδεχτήκατε σαν να λέτε ότι είναι κάτι από όταν ακούς τους στίχους των τραγουδιών. Πες κάτι. Μα η στίχη των τραγουδιών του είναι τόσο επιθετική. Η στίχη των τραγουδιών του είναι τόσο επιθετικά και non-politically correct, χιουμοριστική, που οι άνθρωποι που πάνε να τον δουν γνωρίζουν αυτά τα τραγούδια και ξέρουν ότι όταν θα τα πει στο κέντρο θα κάνει διάμεσα και χοντροκομμένα αστεία. Είπε όμως και διαφορά. Κάτι σωστό, γιατί είπε: μη διαχωρίζουμε τα φύλλα. Το είπε. Υπάρχει μια βασική διαφορά. Εγώ συμφωνώ πάρα πολύ μαζί του στο ότι δεν έπρεπε η γυναίκα εκείνη, όπως σεβόμαστε εμείς οι άντρες στις γυναίκες, να σέβονται και οι γυναίκες στους άντρες. Σύμφωνοι. Σε αυτό που λέει ο Ποσειδώνας υπάρχει μια βασική διαφορά. Ότι ναι, μεν το γνωρίζω και σαν Δημήτρης μπορεί να μην πάω να τον δω και αυτή είναι η στάση μου, αλλά από τη στιγμή που έχω ένα βήμα να μιλήσω δημόσια. Δεν μπορώ να κάνω τον Κινέζο και να πω ότι εντάξει αυτό είναι τέλειωσε. Δεν το είπαμε πρέπει μπράβο. Να πούμε το ότι πριν. Αυτό είναι καταδικαστέο. Δεν είπαμε παιδιά. Μπράβο. Το πούμε δεν το πούμε ότι είναι καταδικαστέο. Επειδή εγώ δεν θεωρώ ότι πρέπει εγώ να πω στον κόσμο ότι είναι καταδικαστέο ή όχι. Μέσω της άποψής μου ότι καταλάβει ο κόσμος. Όταν εγώ λέω ότι αυτό υπάρχει εκεί έξω, δεν σημαίνει ότι δεν λέω μπράβο. Ακριβώς. Σαφώς και δεν είμαστε καθοδηγητές. Μέσω της άποψης ότι καταλάβει. Αλλά είμαστε μια παρέα ανθρώπων που ναι. Ο καθένας λέει τη γνώμη του με τα επιχειρήματά του, με το μυαλό του, με ό,τι ο καθένας πρεσβεύει εν πάση περιπτώσει στη ζωή του. Αυτή την άποψη συζητάμε. Και όπως και σε κάθε παρέα μπορεί ο ένας να παρενιεύσει κάτι που λέει ο άλλος. Δηλαδή, εγώ αυτό που έλεγα πριν δεν λέω σε καμία περίπτωση μπράβο. Απλά ξέρω ότι αυτό είναι. Υπάρχουν και άνθρωποι πολύ σονσόν και κομιλφό που μετά από τα φυσιολογικά μπουζούκια πηγαίνουν λίγο πιο φιωμένοι στον τάσο μπουγά για να δουν ζούγκλα. Υπάρχουν όρια. Θέλω να πω ότι υπάρχουν και άνθρωποι που πηγαίνουν για να δουν ζούγκλα. Στο όνομα κανονός θεάματος που μπορεί εσύ να το αποδέχεσαι να ξεπερνιούνται αυτά τα όρια. Αποδέχομαι ότι υπάρχει. Σε μια εποχή που αυτό που είπε ο Δημήτρης και δεν σε κάνουμε λιγότερο. Με λιγότερη ενσυναίσθηση, αλλά επειδή ναι, το ναι, είπε, ναι, ναι. Σε μια εποχή που όλα κρέμονται σε μια κλωστή και δεν ξέρει τι δικαιολογία μπορεί να χρησιμοποιήσει κάθε άνθρωπο στο μυαλό του, καλό είναι ο λόγο όταν απευθύνεται σε ένα κοινό να μην είναι διχαστικό και επιθετικό. Σε ένα μαγαζί όμω. Από εκεί και πέρα το χιούμορ μπορεί αυτό να το διαχωρίσει. Σε ένα μαγαζί όμω. Δώσε καμιά σφαλιάρα που είναι ο άντρα τη, ναι. Δεν είναι χιούμορ. Μα συμφωνώ, γι' αυτό είπα από την αρχή ότι είναι η φράση με την οποία αλλά βλέπει ότι είναι ένα λόγο που καταλήγει. Υπάρχουν μαγαζιά που είναι όμω ζούγκ. Υπάρχουν μαγαζιά που είναι τσίρκο. Έλεγε ένα στίχο ο Ποσειδώνας και κάποια στιγμή είπε και ένα στίχο ο Δημήτρης. Το στίχο το γνωστό το τραγούδι του την είχε άχτη. Τι λες παιδί μου. Λέει τέρατα μέσα. Τώρα το ακούσαμε, αυτό είναι τραγούδι. Όποιος θέλει να πάει να το δει, ξέρει. Θα πάθεις φρίκι. Ο κόσμος που πάει λοιπόν να το δει δεν ξέρει. Όταν γυρίσει και σου λέει, πώς το πες Ποσειδώνα αυτό. Δεν μπορώ από τώρα, το στίχο δεν είναι σωστό. Αλλά είναι άλλο το να πεις σε μια παρέα εν είδη αστεϊσμού κάτι και να ακούσεις μια τέτοια κατάλυση, να μην το καταδικάσεις. Εγώ αυτό λέω. Δεν ότι δεν το καταδικάσεις. Να σου πω κάτι. Πέρα, να σου πω κάτι. Το καταδικάζεις, δηλαδή, αλλά... Εντάξει, αφού το είπε, δεν πειράζει. Όχι, όχι, όχι. Υπάρχει μια λογική. Πρώτον, εγώ τοποθετώ ότι
δέχτηκε μια παρενόχληση. Εξαίρεσα από την αρχή τη φράση ρίχτης καμιά φάπα που δεν μπορώ να τα ακούω αυτό το πράγμα. Δηλαδή το θεωρώ ό,τι πιο απαράδεκτο. Και ταυτόχρονα δεν είχα ακούσει το θέμα των γυαλιών που είναι το ίδιο σημαντικό. Γιατί? Γιατί υπάρχουν κάποιοι καλλιτέχνες που καλός ή κακός, ένα κομμάτι του ύματος τους είναι αυτός. Μπορεί ο άνθρωπος συγκεκριμένος να μην θέλει να εμφανιστεί ποτέ χωρίς γυαλιά. Όπως έχει βγει ένας νέος τράπερ που είναι και πολύ αξιόλογος, ο Σικάριος, ο οποίος βγαίνει συνέχεια με μία μάσκα. Δεν μπορείς λοιπόν σε έναν άνθρωπο που πουλάει, πήγα στο άλλο άκρο τώρα, τη φάτσα του με μάσκα ή τη φάτσα του με γυαλιά να του τα βγάλει. Αλλά δεν μπορεί όμως να το κάνει και αυτό. Εννοείται γι' αυτό. Όπως δηλαδή εκείνη τη στιγμή του γυρνάει το μάτι και χώνει. Μα από την αρχή δεν σου λέω, έχεις πρόβλημα με κάποιον που είσαι πάνω στη σκηνή και τραγουδάς. Φώναξε τον μέτρο σου, έχεις 15 συνεργάτες. Αν είσαι ο Μπουγάς, λοιπόν, δεν φωνάζεις το μέτρο. Πάνε στον κύριο. Εκεί πέρα και συνέτησε τον ή απομακρυνέ τον, αν δεν λέει. Εδώ το κόνσεπτ, Ελένη, είναι: δεν είμαι η Δέσποινα Βανδύ, όσα μπάνει να φωνάξω το μέτρο. Είμαι ο Τάσος Μπουγάς και κάνω εγώ και το μέτρο άμα χρειαστεί. Αυτό είναι το κόνσεπτ, τόσο απλά. Το καταλαβαίνω πώς θα το κάνω. Πρέπει να μπαίνουν όρια. Πρέπει μέχρι ένα σημείο. Μέχρι το γέλιο. Σε κάποια μαγαζιά δεν μπαίνουν. Τελειώσει το γέλιο και αρχίσει μετά η. Δεν έχει πάει σε τρασομάγαζα άλλου είδου. Έχει πάει, φυσικά. Στα τρασομάγαζα λοιπόν, και το λέω με σεβασμό για όσου γουστάρουν να τρασοδιασκεδάζουν. Μπορεί να γίνεται και τσίρκο. Πάντως γενικώς όλη η συμπεριφορά, όλα τα λεγόμενα ήταν για τα μπάζα. Την είχε άχτη. Κοίτα, πάντως με το Λιάγκα και με την ερώτηση για τους, για τους γάμους για να είμαστε ομόφυλα ζευγάρια, τον είδα ότι κρατήθηκε εκεί. Ναι. Δεν το τράβηξε, δεν το συνέχισε, δεν έγινε εμπριστικός. Ενώ άλλες φορές στην Ελλάδα. Θα πάμε να δούμε στο κέντρο τι μπορεί να λέει στην πίστα. Οι δηλώσεις του ήταν λίγο επιθετικές. Μπορεί να τον είδα να ακούσω συνέχεια. Τι έχει πει να μου το πει προσωπικά και για τους γάμους. Σου λέει, αφού το εγκρίνει η κυβέρνηση, εγώ τι να πω. Ο άνθρωπος δεν είναι αγριάνθρωπος. Αυτό συνενεί. Πουλάει, παιδιά. Κάνει κάθρικο χιούμορ. Ναι. Το χιούμορ που κάνανε 20 χρόνια πριν η Ράδιο Αρβίλα. Συνεχίζει να το κάνει. 20 χρόνια πριν. Ναι. Μια άλλη στάση. Χαίρομαι πολύ, γι' αυτό το είπα 20 χρόνια πριν. Γιατί κάποιοι συνεχίζουν να το πουλάνε. Δεν λέγανε ποτέ η Ράδιο Αρβίλα, σήκω και εδώ στη γυναίκα σου μια σφαλιάρα. Σε βίντεο μπορεί να το λέγανε. Γιατί ακούει ένα άντρα που δίνει στη γυναίκα του μια σφαλιάρα και του ανοίγει το. Του λέει στα χέρια να ορίζει. Ελληνική ταινία όλων των εποχών που λεγόταν Το Ξύλο Βγήκε από τον Παράδεισο, που είναι ο πιο απαράδεκτος τίτλος που έχω ακούσει. Το 58. Λοιπόν, ναι. 1958. Και εξακολουθεί και σήμερα, αυτό... όποτε μεταδίδεται, να κάνει τρελά νούμερα. Αυτό λίγο όπως να πω, ότι είναι όμως στο μυαλό μας συνεχισμένο το 58. Ναι. Δεν μπορεί το 2023 να βγει πολλά σήμερα πράγματα, και λοιπόν, να λέει η κοινωνία, ένας αυτό λέμε τόσες μέρες και με αφορμή ένα σωρό θέματα. Ναι, αλλά... Δεν έχει προχωρήσει δεν και δεν γνωρίζει. Ότι σε ένα καθηγητή, αν δεν ακούει το παιδάκι, δώσ' του μια σφαλιάρα. Γιατί αυτό συνέβαινε στην και προέρχομαι από μια γενιά που δεχόμασταν τη βία και από το σχολείο και από την οικογένεια και ήταν και δεσμός. Δεν ήταν αδικημένο ένα παιδάκι που έτρωγε μια σφαλιάρα. Τρώγανε όλα τώρα μια σφαλιάρα. Λοιπόν, να το σκεφτείς κάτι. Απλά είναι αυτό που συμφώνησε και ο Νίκος, ότι σε κάποια πράγματα ένα κομμάτι της κοινωνίας αργεί να προχωρήσει ή αρνείται να προχωρήσει. Ας το βοηθήσουμε εμείς λοιπόν αυτά που λέμε. Για να το βοηθήσουμε πρέπει να αποδεχτούμε ότι υπάρχει. Αυτό λέω. Το δεχόμαστε, δεν το αποδεχόμαστε. Τα συζητάμε κάθε μέρα γιατί προφανώς κάτι υπάρχει και μας δίνει τροφή για να κάνουμε την κουβέντα. Αυτό, πολύ λόγο. Λοιπόν. Κορίτσι, πώ κάνω μασάζα. Βάλε τα μαύρα γυαλιά. Τα κόκκινα φταίνε. Τον ανάψαν τα κόκκινα. Μαύρα γυαλιά. Σα ενόχλησαν τα μαύρα γυαλιά του Μπουγά. Ειδήσει στο ηρώδιο με τα μαύρα γυαλιά δεν σα ενόχλησε. Δεν μα έκανε πρόβλημα. Τα λόγια του Μπουγά. Τα λόγια του Μπουγά. Φύλαγε εκεί να το πει μήνε. Εν τω μεταξύ το χιούμορ του Καρβέλα μερικέ φορέ είναι ίδιο με το χιούμορ του Μπουγά. Αλλά δεν έχουμε ακούσει τον Νίκο να λέει χτυπήστε τι γυναίκε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εκεί είναι το βασικό. Κολλάτε σε αυτή τη φράση που έχω πει από την αρχή ότι δεν την αποδέχομαι. Δεν είπαμε για στάμπο εδώ να λέμε. Για τον άνθρωπο, δεν λέω ότι εσύ φταίς. Okay. Ελένη, 14... ο Ταύρος άναψε. Έχω όπως αφηνήσει. Όχι, μ' αρέσουν τα κόκκινα. 14.800. Μία δωροεπιταγή. Ένα σας περιμένει για να πάτε να πάρετε το στρώμα των ονείρων σας. Συνολικής αξίας 1.000 ευρώ. Ένα στρώμα για να κοιμηθείτε, να ξεκουραστείτε, να κάνετε όνειρα γλυκά και να ξυπνήσετε έτσι χαρούμενοι και ανάλαβροι όπως εμείς. Η Ντάνλο Πύλο μας το κάνει δώρο, η οποία διαθέτει τεράστια ποικιλία από στρώματα, αναστρώματα, κρεβάτια, συνθέσεις, μαξιλάρια και παπλώματα με 100% φυσικό λάτεξ. Έχουν πιστοποιημένη αντιβακτηριακή συμπεριφορά, ξεκουράζουν και εξασφαλίζουν καλύτερη υγεία. Στο 14.800 το διεκδικείτε ή αν θέλετε στέλνετε μηνύματα. Νέο μικρόν κενό, το ονοματεπώνυμό σας και μια αποστολή στον ίδιο αριθμό. Αυτόματα δεν ξεχνάτε ότι μπαίνετε και στην κλήρωση για το πεζό 208, την έκδοση Like που μπορεί να γίνει δικό σας. Επιστρέφουμε. Έχουμε Δήμητρα Βαμβακούση σε μια υπέροχη φωτογράφηση στο OK με φουσκωμένη την κυλίτσα. Θα δούμε και θα ακούσουμε και όσα είπε. Τζέιντσα για πρώτη φορά ζωντανά στην κάμερα.
κάμερά μας, ζωντανά στην κάμερά μας, στην κάμερά μας μιλάει και είναι η πρώτη του αντίδραση για τις φήμες που τον αφορούν για το Survivor. Σήμερα κοντά μας ο Παναγιώτης Μπουγιούρης, έχουμε ετοιμάσει πολλά και ωραία. Φτιάξτε τα καφεδάκια σας, καθίστε αναπαυτικά και όλα τα άλλα θα τα αναλάβουμε εμείς μέχρι τη μία. Μετά... Ως τα Χριστούγεννα καρδιά μου. Ελπίζω να ξυπνήσατε όμορφα, ευχάριστα, με κέφι, με διάθεση, όπως με δυναμισμό. Να σου πω κάτι. Δεν φωνάζαμε εγώ και ο Δημήτρης. Όχι, δεν λέω. Δώσαμε και οι δύο ντεσιμπέλ. Δεν λέω για τη φωνή, αλλά... Θα κλείσω, πώς θα κάνω ραδιόφωνο. Τώρα κατάλαβα πρώτα τι θέλεις να πεις. Μου έκανε κάτι στο διάλειμμα και λίγο πάνω κάτω καταλαβαίνω. Είδες. Ότι επιχειρήματά σου... Πάλι δικαιώνομαι. Τι φωνάζεις εσύ, τι φωνάζεις εσύ. Λοιπόν, βγήκαμε χτες το βράδυ και συναντήσαμε πολλά αγαπημένα πρόσωπα. Πήγαμε στο event του Νεκτάριου Σκαμνάκη και ήταν εκεί η Δημητρή Σουγκαρέζο. Πολλοί που μίλησαν στην κάμερά μας. Πέρασα κι εγώ μια βόλτα, είναι αλήθεια. Δεν με καλή ιδέα. Ορίστε, τώρα θα το πούμε εδώ ανοιχτά. Γιατί δεν το κάνει. Ωραίο, εκλεκτό κόσμο. Εμένα δεν με καλή. Να κάνει μια. Να του το πει, να σε καλέσει. Έχει ειδική πρόσκληση, πρόταση. Βέβαια. Τι έτσι θα πάω. Γεια σα, ήρθα. Εντάξει, με ένα μεγάλο φάκελο θέλω λευκό. Και βουλοκαίρι. Λοιπόν, Νεκτάρι, άκου τον. Θέλω ειδική πρόσκληση στο φίλο μου τον Νίκο. Λοιπόν, είδαμε τον Δημήτρη Ουγγαρέζο, ο οποίος μιλάει για τον Γρηγόρη Αρναούτογλου, την Έλενα Κρεμλίδου. Είδαμε και τη Σοφία Βογιατζάκη, αλλά και ο Πύρος Δήμασταν εκεί που ξεχωρίζει για το 2023 την εγκυμοσύνη της Γιουλίκας, σαν την ωραιότερη στιγμή του έτους. Αλλά θα δείτε μέσα στο βίντεο και τον Μιχάλη Λεβεντογιάννη που χθες έκανε πρεμιέρα, καλή επιτυχία να το πούμε. Και την Μπέτη Μαγκύρα, η οποία μιλάει για το Your Face Out Familiar. Γλυμή έχω τα πάντα, να ρίξω το βίντεο. Βρεθήκαμε στην επίσημη πρεμιέρα για την παράσταση Closer στο θέατρο Χώρα. Τι ατμοσφαιρικό έργο ήταν αυτό που είδαμε σήμερα. Συγχαρητήρια και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερως που το βρήκατε ατμοσφαιρικό. Μου φανούταν στην αρχή πραγματικά απίστευτα δύσκολο το να... Υπάρχει μια ροή σε όλες αυτές τις αλλαγές, αλλά ευτυχώς πρόβα στην πρόβα, το λιώσαμε, οπότε... Ρούχα. Επίσης, δεν προλαβαίναμε να αλλάξουμε, αλλά κάπως το προσαρμόσαμε. Τώρα καταλαβαίνω, γιατί έχουν πάθει όλοι ένα κόλλημα μαζί σας, κύριε Λεβεντογιάννη, δύο χρόνια τώρα. Πώς το καταλάβατε αυτό? Είστε πολύ θεωρητικός. Α, ευχαριστώ πολύ. Πολύ. Θεωρητικός. Θεωρητικός. Μην μιλήσεις. Θεωρητικός. Θεωρητικός. Με μέτρο όλα τα λέτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σπίτια, πώς το πάτε, γιατί είπατε πριν και για το Instagram. Δέχεστε σχόλια, φλερ. Εδώ, στον κύριο Λεβεντογιάννη, αυτά. Δέχεστε σχόλια, Μιχάλη. Κάποια τα βλέπω, κάποια δεν τα βλέπω. Είναι πάρα πολλά κάποιες φορές. Τι δεν βλέπετε, ας πούμε? Δεν μπορώ να τα δω όλα τα μηνύματα. Έχω γύρω στους 200.000 ακόλουθους, οπότε είναι ανέχεται. Αν θέλεις να στείλεις μήνυμα, πες το όνομά σου να το δει. Αλλά έχω στείλει μήνυμα. Το DOT είναι μια εκπομπή... Πάμε να πούμε για την παράσταση. Δεν μου είπες για την παράσταση. Μη σας πω. Μη σας πω λίγο. Come closer. Είδαμε ότι τα τελευταία ρεπορτάζ αναφέρουν ότι αναβλήθηκε το... Αναβάλλετε βασικά το Your Face Sounds Familiar. Εσείς τι γνωρίζετε, κυρία Μαγκύρα? Ό,τι ξέρεις και εσύ, ξέρω. Για να βάλετε. Για να βάλετε, προς το παρόν. Αν, ας πούμε, το συμβόλαιό σας ανανεωθεί τον Ιούλιο, πρώτο Θεός, θα θέλατε να το κάνετε από την επόμενη σεζόν? Αν το συμβόλαιό μου τι... Ανανεωθεί, από την... δηλαδή πάρει παράταση και εκπομπή, πρώτο Θεός. Ήθελα, εννοείται. Είναι ένα project που αγαπάτε ομολογουμένως. Πολύ, το έχω υπηρετήσει δύο χρονιές, να μην τα αγαπάω. Στεναχωρηθήκατε που δεν θα γίνει στο β' μισό τη σεζόν, είναι... περιμένατε. Το momentum του που λέγει ο Μαγκαλιάς, δεν ήταν η ώρα του προφανώς. Και για να μην γίνεις, κάτι σημαίνει αυτό. Ίσως αν πάει λίγο πιο μετά, να είναι ακόμα καλύτερα. Είδαμε και μία αντιπαράθεση με την Μαρία Κορινθίου σχετικά με κάποιες δηλώσεις που είχε κάνει και είπε ότι μοντάρατε έτσι το υλικό για να βγει αυτή εκτεθειμένη. Δεν είδες μάλλον την εκπομπή του Σαββατοκύριακου που το παίξαμε και αμοντάρεις το άκοπο. Την απάντησή σας. Απλά θέλω να πω, επικοινωνήσατε, σας πήκραν όλο αυτό, πώς το είδατε? Δεν με πήκρανε καθόλου, δεν έχω τίποτα με τη Μαρία, αλήθεια. Λατρεύω τα μπιφς. Τα
βλέπουμε. Φέτος αλλάζετε τάξη. Τάξη στο Λευσουκού. Είδαμε τον κύριο Χατζηδάκη, θα δούμε την κυρία Αντωνά. Βεβαίως, γιατί να μην τη δούμε τη Μαρία. Τώρα είναι στο Las Vegas. Πήγε για survival. Α, θα πάει, δεν ξέρω. Ακούμε ότι μετά τα Χριστούγεννα θα έχετε προσθήκες στην εκπομπή. Τι να περιμένουμε. Δεν γράφουν προσθήκες. Αλλαγές. Και οι αλλαγές πάντα είναι για το καλύτερο, παιδιά. Γιατί πιστεύετε ότι οι ανθρώπινες σχέσεις όσο πάνε αλλάζουν... Όχι, μην πιάσουμε πολύ γενική συζήτηση για τις ανθρώπινες σχέσεις. Αυτό που έχει σημασία είναι το closer καταγράφει με έναν πολύ ενδιαφέροντα τρόπο. Το μέσα μας και το έξω μας και την πολυπλοκότητα των συναισθηματικών και ερωτικών σχέσεων. Πολιορκηθήκατε φέτος από δύο κανάλια, Αλφα και Αντένα. Το ξέρετε αυτό, δεν μιλάμε για άλλα θέματα όταν είμαστε μια παράσταση. Ένα λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Σε event του Νεκτάριου Σκαμνάκη βρέθηκε χθες βράδυ η κάμερά μας. Ακούσαμε και έτσι πιο επίσημα τον Γρηγόρη Αρναούτογλου να δίνει μια συνέντευξη και να λέει ο ίδιος ότι όντως θέλει να κάνει πρωινό του χρόνου. Πώς σου ακούγεται? Εγώ δεν ξέρω τι θέλει να κάνει. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Ο Γρηγόρης είναι ένα κεφάλαιο στην ελληνική τηλεόραση. Κοιτάξτε, ο Γρηγόρης, το έχω γράψει κιόλας, είναι ανάμεσα στους τέσσερις παρουσιαστές στην ελληνική τηλεόραση που είναι τόσο πια, έχουν γράψει τη δική τους ιστορία. Και είναι τόσο εμβληματικές προσωπικότητες σε αυτό που κάνουν που τους ξέρουμε αν το καλοσκεφτείτε με τα μικρά τους ονόματα. Είναι ο Ανδρέας, είναι η Ελένη, είναι ο Γρηγόρης, είναι η Ρούλα. Μπορεί να μου διαφεύγει τώρα κάποιος, δεν θέλω να. Ας μείνω εδώ. Προφανώς υπάρχουν κι άλλοι. Αλλά αυτό το έχουν κερδίσει. Οπότε ο Γρηγόρης μπορεί να κάνει ό,τι γουστάρει. Δεν θα ρωτήσει εμένα προφανώς. Θα συνεργαζόσουν όμως μαζί του αν κάνει όντως το πρωινό που λέει. Δεν ξέρω τώρα. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι είμαι στην Ελένη και αυτό που με νοιάζει είναι να είμαι άρτιος σε αυτό που έχω συμφωνήσει να κάνω με γνώμονα το βασικό σκοπό της εκπομπής που είναι να περάσουν καλά οι τηλεθεάτρες και οι τηλεθεατές. Αυτό. Τώρα, αν με ρωτάς υποθετικά για να μην φανεί ότι υπεκφεύγω, ναι, δεν θα έχει κανένα θέμα. Για το Survivor σου έγινε κάποια πρόταση? Πέρσι είχα πάει μέχρι τα αθλήματα, δεν είχε ευδοκιμήσει κάτι παραπάνω. Φέτος δεν είχα ούτε αυτή την πρόταση. Αλλά να σου πω κάτι, πάλι πάω με το flow. Αν μου πούνε, ναι, να το δω. Αν δεν μου πούνε, πάλι καλά. Όλα καλά. Τα ονόματα που ακούγονται, πώς φαίνεται? Εσύ ακούγονται όλοι βασικά. Όλοι σε ομπίζα ακούστηκε, δεν ξέρω. Είχες περάσει και μια δικαστική διαμάχη σχετικά με αυτό που είχε συμβεί με το βίντεο και δικαιώθηκες. Πώς αισθάνεσαι μετά από όλα αυτά? Δικαιώθηκα σε μία. Έχουμε πολλές ακόμα. Έχουμε πολλά δικαστήρια. Οπότε ευχόμαστε να δικαιωθούμε σε όλα αυτό. Είναι πολλά ακόμα. Πολύ μέλλον μπροστά μας. Είσαι χαρούμενη όμως που έχει έτσι πάρει τον δρόμο της δικαιοσύνης και μπαίνει σε καλό δρόμο? Θα σου πω. Πρώτον, παίρνεις μια τεράστια ανακούφιση όταν σου λένε ότι ο Τάδε είναι ένοχος, αλλά πιο πολύ παίρνω ευχαρίστηση ότι είμαι ένα παράδειγμα για τα υπόλοιπα κορίτσια για να το κυνηγήσουν και να μην το αφήσουν να περάσει έτσι και απλά να τις πονέσει. Να κάνουν κάτι γι' αυτό. Οπότε θέλω να είμαι το παράδειγμα τους, να παίρνουν δύναμη ότι υπάρχει δικαιοσύνη. Τον αγαπάω τον Γρηγόρη. Τον αγαπάω. Είναι ένα πολύ ευχάριστο κεφάλαιο στη ζωή μου και στη δουλειά μου. Είναι ένα παιδί που έχω γελάσει πάρα πολύ μαζί του και είναι ένας άνθρωπος που τον. Τον αγαπώ και τον εκτιμώ. Αν σας έλεγε του χρόνου που ακούγεται ότι μπορεί να κάνει πρωινό, να είστε μαζί του, θα πηγαίνατε? Αν θα γίνει ποτέ η πρόταση, θα το σκεφτώ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Θέλει να μαζέψει όλους τους παλιούς συνεργάτες, αν το κάνει. Άμα τους μαζέψει και γίνει πρόσκληση, το πιο πιθανό είναι ότι θα είμαι εκεί. Πώς βιώνετε τους πρώτους μήνες της εγκυμοσύνης της κυρίας Καφίδα? Ουδέν σχόλιο. Είναι ένα ευχάριστο γεγονός, δεν θέλετε έτσι να το μοιράζεστε με κάτι τον κόσμο? Πολύ όμορφο, αλλά είναι πιστεύω κάτι που είναι για μας. Πολύ προσωπικό. Πολύ προσωπικό. Τι θέλετε να σας φέρει το νέο έτος? Αυτό που όλοι περιμένουμε. Το φίλο μπορείτε να μας το αποκαλύψετε? Όχι. Είναι κάτι που το γνωρίζετε αλλά το κρατάτε για εσάς, για την οικογένεια? Ναι. Τι κρατάτε περισσότερο από το 2023? Δεν θα το αρνηθώ. Είναι πολύ ωραία στιγμή όταν μαθαίνεις ότι ο σύντροφός σου είναι έγκυος. Μαριάντα μου, πώς πάει η προετοιμασία της εκπομπής σας? Για την εκπομπή θα ενημερωθείς και εσύ όπως και εμείς από το κανάλι. Μαριάντα, θέλω λίγο να μου δώσεις το σχόλιο σου, γιατί ακούσαμε το Γιώργο Λιάγκα να μιλάει για μια εκπομπή φάντασμα. Και πάνω σε αυτό υπήρξαν διάφορες αντιδράσεις.
Φάντασμα, Γιώργο μου, βλέπεις φαντάσματα. Άμα βλέπεις φαντάσματα, να το κοιτάξεις. Γνωρίζουμε για την επανασύνδεσή σου με τον σύντροφό σου, το έχεις επιβεβαίωσει και εσύ η ίδια. Πάνω από μένα. Όχι. Ήθελα να σε ρωτήσω αν θα... Όταν θέλω να μάθετε, θα μάθετε. Και τώρα παίξτε ακριβώς τη φωτογραφία με τον διάλογο του Ηλία του Σκουλά, του δημοσιογράφου μας, με τον Μιχάλη Λεβεντογιάννη. Θα έπρεπε να έχουμε screenshot την φωτογραφία του μηνύματος. Τι έστειλε ο Ηλίας του Λεβεντογιάννη. Θα του ζήτησε συνέντευξη, φαντάζομαι. Πάντως, μπράβο στον Ηλία που τους έκαψε εκεί ο ομαδικός με το «είσαι θεωρητικό». Ναι, έμειναν λίγο άναυδοι. Ήταν τι θέλει να πει το ποιητή που έλεγε παλιά η Μαλδίνα. Πρέπει να πηγαίνεις με το λεξικό δίπλα, να εξηγείς τη λέξη «θεωρητικός». Είναι εξαιρετικός ο Ηλίας και του στέλνω ένα γλυκό φιλί, πραγματικά, γιατί έτσι πάντα με χιούμορ, καλά διαβασμένος είναι σε ερωτήσεις του και στις τοποθετήσεις του. Και έφερε και σε μία μηχανία το Μιχάλη Λεβεντογιάννη, γιατί συνήθως σε αυτές τις παραστάσεις, επειδή είναι και ένα έργο το οποίο δεν είναι μία κωμωδία, μια επιθεώρηση να υπάρχει και να κέφει παραπάνω. Είναι η πρεμιέρα του Closer, μιας πολύ ωραίας παράστασης. Αισθάνονται και οι πρωταγωνιστές που κάθονται πέραν τα μικρόφωνα να μιλήσουν κάπως αμήχανα. Ίσα-ίσα που είναι και άνθρωποι που έτσι κι αλλιώς, ο Μιχάλης Λεβεντογιάννης δεν είχε απασχολήσει ποτέ με συνεντεύξεις. Πολύ σπάνια μιλάει για βγαίνει στις κάμερες. Δεν θέλει. Έχει τα περισσότερα request στον Αντένα από κάθε άλλο πρόσωπο του σταθμού. Α, ναι. Και από όταν ήταν στον Αλφα, θυμάμαι, που τότε έπαιζε στο τατουάζ και ήμασταν μαζί, τον ζητούσαμε όλοι. Ποτέ πουθενά. Στην Αγγελική την επόμενη χρονιά που είχε πρωταγωνιστικό ρόλο του Αλφα, ναι, τη σειρά. Είναι λίγο σαν τον Αλέξη Γιωργούλη της εποχής, η αλήθεια είναι. Δηλαδή γίνεται new edition. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, ακόμα και στις θεατρικές πρεμιέρες ή επίσημες ή παραστάσεις ή whatever, ξέρουν οι άνθρωποι που θα στηθούν μπροστά στα μπάνερς ότι αναπόφευκτα θα ερωτηθούν και για άλλα πράγματα. Το λέω για τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη, για την Άντια Κοντογιώργη που έδειξαν ενοχλημένοι. Είναι μες στο πρόγραμμα ότι θα ερωτηθούν και άλλα πράγματα. Δεν θα μιλήσουν. Ναι, λίγο το περιμένει πια. Δηλαδή σε άλλο κόσμο καλύτερα δεν κάθεσαι. Δηλαδή αν θέλει εκείνη τη στιγμή να μην σε ρωτήσει. Μην ενοχλείσαι δηλαδή. Να απαντήσει. Αλλά βέβαια η νοοτροπία των ηθοποιών είναι λίγο διαφορετική. Βέβαια ο Μαρκουλάκης έχει περάσει και από την παρουσίαση. Πολύ. Έχει κάνει τόσα πολλά πράγματα στην τηλεόραση που αναπόφευκτα θα το ρωτήσουν και για τα δύο σύριαλ και για το ένα reality που παρουσιάζει. Αλλά ο Κωνσταντίνος είπε και δύο κουβέντες, το πήρε και μαλακά. Η Νάντια Κοντογιώργη έφυγε τρεχάλα από την κάμερα, δηλαδή. Παιδιά, να σα πω κάτι. Ναι, γιατί προ τον Ντότ δεν χαίρονταν πολύ για αυτή τη συνεργασία. Δεν είχαν περάσει πάρα πολύ καλά. Δεν είχαν και ανάλυση τη παράσταση μετά στι δηλώσει, κατάλαβε. Και να την κάνει. Νομίζω ότι τον Ντότ ειδικά δεν ήθελε να μιλήσει. Εκεί να σου πω κάτι. Επειδή ξέρω και τρία πραγματάκια γι' αυτό. Εκεί παίζει και το χιούμορ λίγο. Α του πει, παιδιά, α βάλουμε ένα Ντότ. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Για ποιο Ντότ? Τον Ντότ, το παλιό, το παραδοσιακό. Με το Μήνο Θεοχάρη. Που ήταν με τον Μήνο Θεοχάρη. Ναι, ναι. Απλά ήταν μια γενικά λίγο δύσκολη συνεργασία. Είχαν δυσκολευτεί οι άνθρωποι που δούλευαν για αυτή την παραγωγή. Γιατί δεν το θυμάμαι, παιδιά, συγγνώμη. Όχι, δεν έχει βγει προς τα έξω, τώρα εγώ στο λέω. Για πες λοιπόν που λες και εσύ, για πες. Αυτό ήταν γενικά έτσι, υπήρχε μια δυσκολία. Μεταξύ τους ή με την παραγωγή? Όλο. Ήταν λίγο δύσκολο. Ποια χρονιά ήταν αυτό? Βλέπω ότι κάτι ξέρεις κι εσύ, γιατί πέρσι. Έτσι πας συγκαταβατικά. Ναι, σωστά. Καλά λέτε, γελάτε σαν τις... Μια παρέα είμαστε που λέτε. Μια παρέα είμαστε. Εντάξει, δεν θέλω να φέρω σε δύσκολη θέση ανθρώπους, αλλά αυτό για μένα που μου έμεινε πάρα πολύ από τις δηλώσεις είναι ότι η Μπέτη Μαγκύρα επιβεβαίωσε ουσιαστικά αυτό που λέγαμε εμείς. Περιμένετε να δούμε το Your Face, να ήταν τόσος λόγος. Το επιβεβαίωσε. Το επιβεβαίωσε και η Μπέτη. Δεν θα γίνει φέτος. Αν το ήξερε κάτι θα έλεγε, που να έδειχνε ότι προετοιμάζονται για να γίνει. Η είδησή της πάντως για μένα δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν το γεγονός ότι δεν θα γίνουν προσθήκες, αλλά αλλαγές. Άρα το πάνελ κάποιος θα φύγει και κάποιος θα έρθει. Γιατί σημαίνουν ότι κάτι όντως αλλάζει. Προς τα φέρεση. Μπορεί να αλλάζει θεματολογικά, αλλά φαντάζομαι... Θα αναλύσει ότι κρονιστικό λίγο. Μπορεί να περάσει κάποιος πίσω από τις κάμερες, δεν ξέρουμε, ή μπορεί να θέλει να φύγει. Όχι, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, ο Μπιμπισίδης, αν δεν κάνω λάθος, στην εκπομπή της, αναφέρω τυχαία το όνομα προς Θεού, στην εκπομπή που ήταν στη Μαρία Παγκοδήμου, μπαινόβγαινε με κάποια θέματα, κάποιες στήλες, ίσως μπει σε μια διαδικασία, επειδή είπες πίσω από τις κάμερες, να μπαινοβγαίνει με κάποιες στήλες του. Λέω τώρα μια υπόθεση. Πάντως, παιδιά, τώρα και με την ιστορία όλη που ακούστηκαν και ονόματα ότι μπορεί να μπάνε να φύγουν άλλοι, δεν νομίζω πως κινδυνεύει ο Μπιμπισίδης. Όχι, τώρα έφερα σαν παράδειγμα ότι έκανε κάτι μόλις την προηγούμενη σεζόν.
Διαφορετικό. Αν μπορώ να κάνω μια πρόβλεψη, είναι ότι ίσως το κορίτσι της παρέας. Είναι όμως πολύ καλό το κορίτσι. Απλά δεν έχει εξοικειωθεί. Είναι πάρα πολύ καλό και θέλει και χρόνο, συμφωνώ. Είναι πολύ όμορφο. Δεν είναι δίκαιο. Αλλά αυτό ακούγεται. Πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα, θέλω να σας πω για τον Δημήτρη Ουγγαρέζο που τον άκουγα το πρωί στο ραδιόφωνο. Και επειδή τον είχαμε τώρα στις δηλώσεις, σχολίαζε για το πάρτι του Γρηγόρη Αρναούτογλου και. Έλεγε, ας πούμε, ότι δεν κάλεσε όλο τον Αντέν, ας πούμε, ενώ είχε κάνει τελικά πολύ ανοιχτό κάλεσμα και κάλεσε ανθρώπους που δεν περιμέναμε κι εμείς να δούμε. Ας πούμε, γιατί που ξέρουμε εμείς τι προσωπικές σχέσεις είχε ο Γρηγόρης με αυτούς τους ανθρώπους. Υπήρχαν άτομα που δεν πολύ περίμενες να τα δεις. Όπως. Το είχες εσύ ότι είναι κολλητή του, ας πούμε, Βουλγαράκη για να την καλέσει εκεί. Δεν με απασχόλησε εκεί ποτέ. Για παράδειγμα σου λέω. Είναι στο ραδιόφωνο μαζί, παιδιά. Ξέρω, αλλά δεν είναι και. Ποτέ θα το έκανε για. Συγκεκριμένους ανθρώπους και μετά το άνοιξε. Τέλος πάντων, μπήκαν και από τον επιχειρηματικό κόσμο. Έτσι είπε, νομίζω, και στον Δημήτριο Γρηγόρης ότι τώρα. Το ξεκίνησα και 30 άτομα, αλλά τελικά έχει ανοίξει. Ακριβώς. Και πάνω που του λένε το Λιάγκα, τον κάλεσε. Όχι. Και με το που λέγε το Λιάγκα, φοράει ένα μάτι και του σπάει το μάτι στα δύο. Πού στο ραδιόφωνο. Ναι. Το περιέγραψε ο έσπασε το μάτι. Με το που είπε για το Λιάγκα, λέει, έσπασε το μάτι. Έμα με Δημήτρη και εσύ. Έχει μάτι. Δεν σκέφτεσαι ότι ακούει και μια ώρα ο Γεωργιάδης. Άρα τώρα δεν έχει μάτι. Είχε μάτι. Εγώ τώρα είναι καλό που έγινε, που έσπασε το μάτι που φορούσε. Έσκασε το μάτι, λένε οι παγιές. Ό,τι έβγει ουσιαστικά. Όταν ξεματιαστεί σωστά, αυτό λένε. Για δώσε μου λίγο το OK, Ποσειδώνα, ακόμα από εκεί. Βεβαίως. Που το έχει πάρει η βιβλιοθηκάριος. Λοιπόν, εδώ, στο OK που κυκλοφορεί σήμερα, Δήμητρια Βαμβακούση, σε μια υπέροχη φωτογράφηση. Το χέρι το βλέπεις. Την πιο γλυκιά στιγμή της ζωής, το χέρι είναι του Γιώργου. Του Γιώργου το χέρι, βεβαίως. Ο οποίος χαϊδεύει τρυφερά την κυλίτσα της. Πόσο μήνα είναι τώρα, είναι 8. Μπαίνει στον 8ο μήνα. Κλείνει τον 8ο μάλλον. Μπαίνει στο μήνα της σε λίγες μέρες. Με το καλό, μια πολύ όμορφη έτσι, φωτογράφηση. Κούκλα και λέει και πολύ ωραία πράγματα μέσα. Πρώτη φορά. Ο Μιχάλης Ροδόπουλος, Ροδόπουλος, ναι, και την έχει φωτογραφίσει η Ιωάννα Τζούμη, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικά από αυτά που είπε η Δήμητρα Βαμβακούση στο OK που κυκλοφορεί σήμερα. Είσαι εύκολη εγκυμοσύνη. Το μωρό είναι ήσυχο. Είναι δυνατόν να είναι ήσυχο με το DNA του Ντάνου? Όχι, δεν είναι ήσυχο, αλλά δόξα τω Θεώ, τα πράγματα πάνε πολύ καλά. Σε ποιο μήνα είσαι τώρα? Μπαίνω στον 9ο τον Ιανουάριο. Άρα με το νέο έτος, το μωρό μπορεί να γεννηθεί οποιαδήποτε στιγμή. Έχω πάρει 14 κιλά. Σίγουρα θα πάρω ακόμη λίγα, γιατί είμαι στους τελευταίους μήνες. Πώς αισθάνεσαι με αυτή την πρωτόγνωρη και μοναδική εμπειρία για κάθε γυναίκα να φέρνει στον κόσμο ένα πλάσμα? Αισθάνομαι ευλογημένη, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που προσπαθούν. Δεν μου πέρασε στιγμή από το μυαλό να πράξω διαφορετικά επειδή δεν ήμουν έτοιμη. Ήμασταν στα σκαριά της σχέσης μας με τον Γιώργο και δεν είχα προλάβει να τον γνωρίσω καλά λόγω και των υπόλοιπων συνθήκων και δυσκολιών που επικρατούσαν παράλληλα. Όμως δεν επιλέγεις τη στιγμή που θα γνωρίσεις έναν άνθρωπο, τυχαίνει και βρίσκεται μπροστά σου. Είμαι πάρα πολύ τυχερή που ο Γιώργος μπορεί να με στηρίζει πάνω σε αυτό. Έχει δημιουργήσει το ιδανικό περιβάλλον για να έχω μια τέλεια οικογένεια. Ποια ήταν η πρώτη αντίδραση όταν του είπες «Είμαι έγκυος»? Δεν το πιστεύαμε κι οι δύο. Ήταν κάτι που μας έτυχε, ήταν πολύ ξαφνικό. Η οικογένεια για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρή επιλογή. Δεν υπάρχει το ενδεχόμενο να χωρίσω. Δεν παντρεύεσαι για να χωρίσεις. Παίρνεις όρκο μπροστά στο Θεό και στους ανθρώπους. Αν η μέρα της γιορτής σου, του Αγίου Δημητρίου, αποκαλύψατε μέσω Instagram ότι θα γίνετε γονείς, ποζάροντας με μία πιπίλα ο καθένας σας στο στόμα. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν τα σενάρια ότι περιμένετε δίδυμα. Ήταν ο δικός μας τρόπος να μοιραστούμε τη χαρά μας. Δεν μας πήγε το μυαλό ότι θα πουν για δίδυμα, έτυχε να ποζάρουμε έτσι, με δύο πιπίλες. Άρα μία πιπίλα θα χρειαστείτε. Ναι, μία πιπίλα, νούμερο uno. Και θα είναι γαλάζια. Τα μάτια να είναι γαλάζια και ας είναι ό,τι θέλει ο Θεός. Μοιραζόμαστε τη χαρά, αλλά θέλουμε να κρατήσουμε και κάποια πράγματα για εμάς. Πες του και για το μάτι, αν θέλεις. Ούτε οι φίλοι μας ξέρουν το φίλο του μωρού. Μας κάνουν δώρα και για αγοράκι και για κοριτσάκι. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, είναι η πρώτη φορά που η Δήμητρα Βαμβακούση δίνει συνέντευξη μόνη της, χωρίς τον Γιώργο. Ναι. Ναι. Γιατί δεν την έχω ξανακούσει και δεν έχω ξαναδιαβάσει. Αν θυμάμαι καλά, ποτέ μόνη τη να φωτογραφίζεται, να μην υπάρχει Γιώργος και να μιλάει εκείνη από τη δική τη οπτική για τα πράγματα. Είναι ένα πάρα πολύ γλυκό πλάσμα που φυσικά διανύει την πιο όμορφη περίοδο τη ζωή τη. Και από όσα περιγράφει, όντως ο Γιώργος της έχει διαμορφώσει το περιβάλλον έτσι ώστε να το ζει ωραία. Την προσέχει όμορφα. Πάρα πολύ, έχω να σου πω. Την έφερε ο ίδιος με το αυτοκίνητο στη φωτογράφηση και ήταν δίπλα της.
σε όλη τη διάρκεια και μετά φύγανε φυσικά και μαζί. Και έτσι πρέπει. Και έτσι πρέπει να κάνει κάθε άντρας και. Και ολόκληρο θέλαμε χέρι, η φωτογράφηση. Ολόκληρο χέρι του έβαλε στο εξώφυλλο. Ψάχναμε, ναι, έβαλε και το χεράκι. Και να είναι και να μην είναι η γυναίκα του. Θέλω να σου πω ότι δηλαδή, ψάχναμε μέρα για να είναι αυτό. Ελεύθερο να μπορεί να είναι. Να μπορεί, γιατί τα γύρισαμε στην Κύπρο. Λέει πολύ σημαντικά πράγματα. Εγώ κράτησα δύο, θα ξεχωρίσω και αν θέλετε λέμε και κάτι ακόμα. Το πρώτο είναι το πολύ όμορφο ότι μπορεί κάποιες γυναίκες να δυσκολεύονται να φέρουν στον κόσμο ένα παιδί. Οπότε από τη στιγμή που είχα εγώ αυτή την ευλογία, δεν μου πέρασε ούτε ένα δευτερόλεπτο από το μυαλό να μην κρατήσω το παιδάκι μου, που είναι πολύ όμορφο για ένα νέο κορίτσι, με μια νέα σχέση, ναι, δηλαδή, ναι, που γίνανε όλα πολύ γρήγορα στη ζωή της. Και μπράβο της. Και το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχει το ενδεχόμενο να χωρίσω, δεν παντρεύεσαι για να χωρίσεις, από τη στιγμή που έδωσα έναν όρκο ενώπιον Θεού. Αυτό μου θυμίζει λίγο, είναι σαν να τα ακούν τα λέει ο Ντάνος, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά στην εκκλησία, το ξέρουμε πολύ καλά αυτό. Προφανώς ήταν κάτι που τους έφερε κοντά. Ναι. Και είναι όντως αυτό, παιδιά, δεν παντρεύεις για να χωρίσεις, ούτε κανένας μασχέσεις για να χωρίσεις. Δηλαδή, δεν ξέρεις κανένα που να παντρεύεται βέβαια για να χωρίσεις. Όχι, αυτό λέω, ότι δεν είναι άλλο ζωή τα παιδί έτσι μερικές φορές. Τρομερά, αλλά κανένας δεν ξεκινάει με αυτή την προοπτική. Αλλά δεν λέει κανένας ενδεβέρτες και της εκκλησίας και λέει πότε θα χωρίσεις. Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει. Απλά εγώ δεν είναι αυτό που μου κάνει εντύπωση, είναι η σχέση της με την πίστη που την κάνει να θέλει να τηρήσει αυτό τον όρκο. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν θα χωρίσω ό,τι και να γίνει, θα προσπεράσουμε μαζί τις καταστάσεις, θα έρθουν εμπόδια, θα έχουμε ο ένας τον άλλον, είναι ο άνθρωπός μου και θα κάνω τα πάντα για να μην χωρίσω. Ναι. Είναι ότι επειδή έδωσα τον όρκο στο μου Θεό. Στο Θεό. Αυτό τώρα κοιτά να δεις. Αυτό έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Αυτό είναι καθαρά και λίγο παγίδα. Καταλαβαίνω. Και έχει να κάνει με τον άνθρωπο, γιατί αυτός που το πιστεύει αυτό που λέει η Δήμητρα, όντως θα το κάνει για αυτόν τον λόγο. Χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι ένας άνθρωπος ο οποίος χωρίζει είναι καταραμένος από το Θεό ή ότι δεν. Και εγώ δεν ξέρω τι άλλο. Μερικές φορές είναι η αρχή, ειδικά το έχουμε δει σε γυναίκες παλαιότερης γενιάς, για μια αυτοκαταπίεση, να ανέχονται καταστάσεις, να κουκουλώνουν προβλήματα μετά από πολλά χρόνια. Ακριβώς. Που θέλω να πιστεύω ότι σε εκείνη την περίπτωση μπορεί να προερχόταν και από κοινωνικά στερεότυπα, τόσο από την. Από την πίστη. Παλιά το θεωρούσαν μεγάλη ντροπή. Το γνωστό μόνο, θα χαλάσει το σπίτι σου. Τι θα πει ο κόσμο. Δηλαδή το διαζύγει όταν θα χαλάσει το σπίτι σου. Αλλά υπάρχουν και γυναίκε που έχουν παντρευτεί έτσι, ενώ ξέρουν ότι δεν είναι η τέλεια επιλογή, μόνο και μόνο για να πούνε ότι το έκανα και παντρεύτηκα για να μην μείνω στο ράφι. Συμβαίνει. Δεν υπάρχει αυτό. Αλήθεια να μα στείλουν μηνύματα. Που έχουν δεχτεί την πίεση από το σπίτι και πότε θα παντρευτεί και πότε θα παντρευτεί και μεγαλώνει και περνάνε τα χρόνια και θα μείνει μόνο και βρίσκουν έναν άνθρωπο που. Στη ζωή υπάρχουν τα πάντα. Υπάρχουν, φυσικά υπάρχουν υποκατηγορίες και εξαιρέσεις και άλλοι άνθρωποι που παντρεύτηκαν για άλλους λόγους. Φυσικά. Γενικά όμως, αυτό που ισχύει θεωρώ ότι όταν παντρεύεσαι κάποιον, τον παντρεύεσαι μόνο από αγάπη. Βεβαίως, και παντρεύεσαι για να κρατήσει για πάντα. Να κάνεις το παιδάκι σου, την οικογένειά σου, ή να μην το κάνεις. Είναι πολύ υπάρχει και αυτό σαν επιλογή. Σε επίπεδο παιδιού, ήθελα να ρωτήσω εσάς, ειδικά που είσαι και ήσασταν σε περιοδικά. Μπορώ να καταλάβω γιατί μια γυναίκα, δεν γνωρίζω πραγματικά, γι' αυτό ρωτάω, κρύβει την εγκυμοσύνη της. Δεν καταλαβαίνω μετά γιατί επιμένουν να κρύβουν το φίλο του παιδιού. Το να κρύβουν την εγκυμοσύνη. Σου λέει δεν το ξέρουν ούτε οι φίλοι. Δεν το έμαθαν ούτε οι για το μάτι. Δεν το ξέρουν ούτε οι φίλοι του. Δεν το λένε αυτό. Ναι, δεν το λένε πουθενά. Δεν θέλουν. Μα μου έχει κάνει εντύπωση γι' αυτό μετά. Δεν αφορά στα παιδιά. Είναι επιλογή. Γιατί μετά αγάπη μου έρχεται η επόμενη ερώτηση. Θα δώσετε το όνομα τη μαμά ή τη παιδερά. Α, γι' αυτό. Εγώ ήσουν τα οικογενειακά. Εγώ έχω κάνει πρόβλεψη ότι είναι αγόρι πάντω. Έχω κάνει μια τέτοια πρόβλεψη. Το έλεγα στο Γιώργο γέλαγε. Τι είναι, η κοιλιά ήταν μυτερή ή στρογγυλή. Εγώ τη βλέπω ότι έχει ομορφήνει, γιατί λένε οι παλιοί ότι γλυκαίνει. Το αγόρι, το αγόρι και εννοεί το κορίτσι προσπαθεί να σου κλέψει σε εισαγωγικά την ομορφιά. Επειδή είπατε για περιοδικά προηγουμένως, δεν αναφέρομαι σε καμία περίπτωση στο Γιώργο και τη Δήμητρα, για να μην παρεξηγηθώ. Υπάρχουν και ζευγάρια τα οποία δεν αποκαλύπτουν τίποτα μέχρι τη στιγμή που θα έρθει καλύτερη πρόταση από κάποιο έντυπο να το βγάλουν εξώφυλλο. Αυτό το έχει ξεχάσει. Και μιλάμε και για σχέσει και μιλάμε και για γάμου και μιλάμε και για εγκυμώσει και μιλάμε για τα πάντα. Δεν αναφέρομαι στα παιδιά, το λέω γενικώ. Ναι. Πάντως, αν χελώ, όταν το διευθύναμε με την αδελφή μου, δεν είχαμε πληρώσει για να έχουμε εξώφυλλο και νομίζω ότι και το ΟΚ δεν έχει πληρώσει για να έχει εξώφυλλο. Δεν ξέρω, τον βλέπω σκεπτικά. Καλά, τα ενίκο τώρα τι είναι. Όχι, αυτό που λέει. Αυτό το λογιστήριο του περιοδικού. Ότι έχουν βγει πληρωμένα εξώφυλλα, έχουν βγει στην ελληνική αγορά. Δεν είναι κάτι που δεν έχει γίνει. Φανταστικά, πάρα πολύ ωραία φωτογράφηση στο ΟΚ που κυκλοφορεί σήμερα και πολύ ωραία συνέντευξη. Μπράβο σας και μεγάλη επιτυχία, γιατί επαναλαμβάνω ότι η Δήμητρα είναι πρώτη φορά που το βλέπουμε. Και πολύ ωραία φωτογράφηση.
Σε πολύ... Με το καλό, να του πούμε έτσι. Με το καλό. Με ένα πόνο. Λοιπόν, σε πολύ πολύ λίγο θα δείτε και τον James Cavendish, ο οποίος για πρώτη φορά στην κάμαρά μας απαντάει για το αν έχει δεχτεί πρόταση ώστε να συμμετάσχει στο Survivor. Τώρα, σε λίγο, ξεκινάει. 7 Γενάρη, έρχεται. Και αν είναι αποφασισμένος, αν έχει αποφασίσει να ταξιδέψει μέχρι τον Άγιο Δομήνικο, θα κάνουμε βόλτα στην ελληνική τηλεόραση. Έχουμε πολλά και ωραία. Πριν από όλα αυτά, συνεχίστε να τηλεφωνείτε στο 14800, γιατί διεκδικείτε ένα μοναδικό στρώμα συνολικής αξίας 1000 ευρώ. Από την Dunlop Pillow, η οποία διαθέτει τεράστια ποικιλία από στρώματα, ανοστρώματα, κρεβάτια, συνθέσεις, μαξιλάρια και παπλώματα. Είναι όλα διαθέσιμα στο www.dunlopillow.gr. Επισκεφτείτε τώρα τα καταστήματα και δείτε και τα προϊόντα από κοντά ή κάντε follow και στα social media Dunlop Pillow Greece και ανακαλύψτε το ιδανικό περιβάλλον ύπνου. Τηλεφωνήστε πολλές φορές το 14800 και στέλνετε πολλά μηνύματα, νιόμικρον κενό, το ονοματεπώνυμό σας και μια αποστολή σε αυτόν τον αριθμό. Αυτόματα μπαίνετε και στην κλήρωση για το Peugeot 208, την έκδοση Like, 19.000 ευρώ αυτοκίνητο που μπορεί να γίνει δικό σας. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Φτιάξτε δεύτερα καφεδάκια, κάντε το ζουζού στο τηλέφωνο όσο διαρκεί το break, γιατί μετά θα τα πούμε μετά. Και όχι μόνο η τρούφα. Το σκηνή έχει πάθει αναστάτωση, δηλαδή. Εσύ ευτυχώς για την ώρα συγκρατήσε. Κάνω τον κύριο, αλλά ταυτόχρονα είμαι ότι κοντεύει να πέσει. Σε σπάς τα κουλουράκια. Ρουντόλφ Καλαφάκη, θέλουμε και το τούλι για το Χριστούλη, που είναι στο ίδιο. Τι μου θυμίζει αυτό. Μας αρέσει πολύ. Σ' αρέσει. Τα Χριστουγεννιάτικα τσικετής. Πέροχα. Είναι classic πια. Όχι, το εννοώ. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω πότε κάνει πλάκα. Το ξέρει η Κέτη. Καταρχάς αγαπάει πολύ την Κέτη. Αγαπώ και αλλιώς. Όλοι αγαπάμε την Κέτη. Εμένα το αγαπημένο μου είναι το μη με συγκρίνεις. Ναι, εντάξει. Αλλά βέβαια στο δίσκο Ατόφιο Χρυσάφι. Ναι. Ατόφιο Χρυσάφι με συγκρίνεις, ξυπώνει τη χορεύω. Το μη με συγκρίνεις, το έχει αφιερώσει ο Βασίλης στο ελαβάκιο του. Να σου πω, τρεις σου ξεδάρες αυτός ο δίσκος. Πολύ. Και το που έλεγε το μια καρδιά με Ατόφιο Χρυσάφι. Ξυπώνει τη χορεύω. Δεν βγαίνουν τα τραγούδια πια. Μη με. Δώσε. Αυτό είναι καινούργιο. Αυτή είναι καινούργια βέρσιο. Είναι με Διονύση. Αυτό είναι Διονύση. Είναι σαν remake. Είναι σαν remake. Αγανάκτης ο Διονύση μετά από τόσα χρόνια και σου λέει το πω και εγώ. Καλό. Πω και εγώ. Η κύριση της σκέτης. Ναι, το χέρι. Κάτι κάτω είχα. Με την καρδί. Βεβαίως. Φυσικά. Εδώ οι φτιστές. Λέμε αφού σκέτη αφού σε λένε. Το μεγαλύτερο fan club της ελληνικής φωτογραφίας και το πιο φανατικό είναι το fan club της Κέτη Γκαρμπή. Μεγάλο fan club. Κυρία. Λοιπόν, ένα γλυκό. Συγκυρίες, εγώ στη σχολή θεάτρου που ήμουν, ξέρω, κάποιοι συνομωτήσανε και βρέθηκα και κάποιοι καθηγητές να συμβληθούν με την ανηθικότητα, όπως λέω. Και είδα καθαρά τα πρόσωπα και όλα αυτά αρχίσανε να δένουν στο κεφάλι μου και είπα, ας πούμε λοιπόν ότι πεθαίνω. Όταν πέθανα, τι θα ήθελα να δω. Και ένας ακόμα λόγος είναι επειδή πέρναγα πολύ ζόρι ψυχολογικό από αυτά που ήταν από το θάνατο της γυναίκας μου, προτιμούσα να ζήσω σε ένα έργο που να συμβαίνουν άλλα πράγματα εντελώς από τη ζωή μου, γιατί πολλές φορές όταν πιέζει από τη ζωή, για μένα το θέατρο και ο ρόλος είναι μια κατασκευή πνευματική που ουσιαστικά τις φορτώνει σε πάνω και σε πάει βόλτα. Santa baby, just slip a sable under the tree. Καλεσμένη στο Tonight Show ήταν και η Κατερίνα Καραβάτου, η οποία μεταξύ άλλων μίλησε για την προσωπική της ζωή. Στα 40 τι επανάσταση κάνεις? Άρχισα να αποτινάζω πρέπει από πάνω μου. Μπράβο. Αυτό έγινε. Και με το χαμό της μαμάς νιώθεις λίγο μετά ότι πλέον αυτή το ότι μένεις μόνη, γιατί δεν υπάρχουν αδέρφια, δεν υπάρχει κανείς, σε κάνει να πεις ότι πρέπει τώρα. Έχω αισθανθεί πάρα πολύ μεγάλη μοναξιά. Επί της ουσίας, η ενηλικίωση ενός ανθρώπου ξεκινάει την ώρα που χάνει τη μητέρα του. Είδες ότι δεν σε ρώτησα τίποτα για τη ζωή στην προσωπική. Είδες. Θα απαντούσα σε ένα υποθετικό σενάριο, εάν υπήρχε κάτι πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο τα παιδιά μου πρώτα θα εγνώριζαν. Μάλιστα. Και μετά θα γινόταν κάτι, μια δήλωσή μου προς τα έξω. Είχαμε 100 live. Είχα 4 live την εβδομάδα, 5 live την εβδομάδα.
Σωματικά δεν το καταλάβαινα ότι κουράζομαι, όμως είχα κουραστεί και πάρα πολύ και εγκεφαλικά. Οπότε ξεκίνησα να είμαι στο δωμάτιο και να έρχεται στον ύπνο μου η γιαγιά μου, αλλά πολύ ζωντανή. Και εγώ δεν το έπαιρνα ως κάτι καλό, το έπαιρνα ότι φοβόμουν. Ερχόταν και μου έλεγε ωραία πράγματα όμως, δηλαδή αυτό εμένα με νευρίαζε όταν περνούσε η ώρα, ότι τι φοβάσαι. Ξεκίνησα να έχω αϊπνίες. Φοβόμουν να κοιμηθώ. Ξεκινάει, περνάει αυτό και μετά αυτό δημιουργείται σε κρίσεις άγχους. Πεθαίνει ένα παιδί που ήταν στο χώρο και σκέφτομαι. Αφού πέθανε αυτός, 22 χρονών, εγώ γιατί δεν θα πεθάνω. Είχα πρόβλημα με το θάνατο. Λέω, θα πεθάνω, θα αυτό. Είχα φτάσει σε σημείο τον εγκέφαλό μου να φτιάχνει μερικές διαθήκη. Λέω, θα αφήσω στη μάνα μου αυτό. Ξέρεις, είχε φτάσει σε άλλο σημείο. Ναι, ναι, ναι. Με πιάνε άγχος, έτρεμα, δεν μπορούσα να ηρεμήσω, ναι. Με τίποτα. Πώς το αντιμετωπίζεις? Γυρνάω σπίτι μου και λέω, στα επόμενα live που έχω, έρχεται πάντα μαζί μου η μητέρα μου. Είχαν μείνει λίγα, 10. Έρχεται πάντα μαζί μου η μητέρα μου να κοιμόμαστε μαζί για να αντιμετωπίσω τον ύπνο, γιατί τον χρειάζομαι. Γιατί όταν ήμουν με άλλον, ένιωθα ασφάλεια, κοιμόμουν. Όταν ήμουν μόνη μου, φοβόμουν. Και αρχίζω και το συζητάω. Όταν συζητάω και νιώθω ότι δεν είμαι μόνη, ότι είναι κάτι που θα περάσει. Ναι. Θα ξανάρθει, αλλά θα ξαναπεράσει. Και δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής δεν το έχω ξαναπάθει. Για τη σχέση του με το σεξ, μίλησε ο Γιώργος Ασημακόπουλος στο Μέγα Καλημέρα. Είναι το Α και το Ωμέγα, δηλαδή. Εννοείται, αν δεν υπάρχει αυτό, τι να το κάνω, δηλαδή να υπάρχει... λέω και εγώ, γιατί βλέπω και κάποιες φίλες μου, φίλοι ψάχνουν, δηλαδή έναν άνθρωπο ή μια κοπέλα να έχει και μια οικονομική άνεση. Αλλά τους λέω, παιδιά, εννοείται δεν θα κοιμηθείτε με τα χρήματα. Ζήστε τουλάχιστον το σεξ. Αν δεν υπάρχει εκεί πέρα χημεία, να υπάρχει έρωτας, να υπάρχει πάθος, τι να το κάνεις. Βασικά που προέρχεται πρώτα στο φιλί. Αν δεν γίνει εκεί πέρα το πρώτο και να ανάψουν τα αίματα, δεν. Οπότε σου έχει συμβεί να απορρίψεις σε κάποια σχέση επειδή ενδεχομένως δεν ταιριάζεται στο σεξ? Εννοείται. Αν δεν υπάρχει χημεία στο σεξ, δεν το κάνω. Όχι, όχι, όχι. Είμαι πολύ νέος. Θέλω λίγο να... Με το χαρό που λένε. Θέλω να μου πεις τι σημαίνει για εσένα ο όρος οικογένεια και αν στο μέλλον θα ήθελες να δημιουργήσεις και με τη δική σου. Έχω μεγαλώσει μια οικογένεια που ήταν δεμένη, που είναι δεμένη. Άρα θα ήθελα κι εγώ κάποια στιγμή, αν με αξιώσει ο Θεός, εννοείται να βρω το άλλο μου μισό και να κάνω κι εγώ ένα παιδί. Και συγκεκριμένα θα ήθελα κόρη. Let's decorate the Christmas tree. Don't forget the mistletoe. Για την απόφασή της να διακόψει μια εγκυμοσύνη που είχε σε μικρότερη ηλικία, μίλησε η Μαρία Ντουλινάκη στο FaceTime. Τότε ήταν κάτι το οποίο με είχε πονέσει πάρα πολύ. Για 2 χρόνια εγώ έβλεπα εφιάλτες και ξυπνούσα στον ύπνο μου βλέποντας ένα κοριτσάκι να μου λέει γιατί. Δεν το μετανιώνω, όπως είπα, γιατί αυτό το παιδάκι δεν θα μεγάλωνε καλά μαζί μου. Έτσι όπως ήμουνα. Πού να ξεκινήσουμε και πού να τελειώσουμε. Να ξεκινήσουμε το τελευταίο. Ναι. Να δούμε λίγο έτσι το συνέστημα της κυρίας Αντουλινάκη, που βρήκαμε πολύ σκληρή την αυτοκριτική αυτή. Σκληρή και τα... Δηλαδή, το... πώς μπορείς να προεξοφλήσεις ότι ένα παιδάκι δεν θα μεγάλωνε καλά μαζί σου. Αυστηρή με τον εαυτό της. Αυστηρή με τον εαυτό της. Θεωρεί ότι δεν θα ήταν καλό, καλός γονέας. Αλλά προφανώς οι άνθρωποι... Για το μετά μιλάω. Αυτογνωσία και ωριμότητα βλέπω. Μπράβο, μπράβο. Παιδιά, όταν ποτέ δεν ξέρεις πώς μπορεί να έρθουν τα πράγματα σε ένα δευτερόλεπτο. Δηλαδή, η ύπαρξη ενός ανθρώπου στη ζωή σου, πόσο μπορεί να την επηρεάσει, να την αλλάξει και ένα παραπάνω η ύπαρξη ενός παιδιού. Άρα λοιπόν τα πράγματα, σαφώς και για να το λέει αυτό η ίδια, εξελίχθηκαν με κάποιο τρόπο που εκείνη κρίνει από τη θέση που είναι τώρα ότι δεν θα περνούσε καλά το παιδάκι αυτό. Ναι, αλλά μπορεί όμως θα μπορούσε να την άλλαζε τότε τόσο πολύ όταν ερχόταν στη ζωή, που θα μπορούσε όλη η ζωή να ήταν. Ναι, αλλά το παιδί για να γίνει έχει γίνει με 2. Ενδεχομένως με τον άνθρωπο που έμεινε έγκυος, να μην τον ήθελε και σε αυτό το παιδί επάνω να έβλεπε. Δεν θα καλά το παιδί αυτό μαζί μου. Ναι, παιδιά, το μαζί μου δεν ξέρει πώς βλέπει. Η ψυχολογία στην εγκυμοσύνη αλλάζει.
Δεν ξέρεις πώς μια γυναίκα, όταν είναι έγκυος και απορρίπτει το σύντροφο που είναι μαζί, πολλές γυναίκες δεν έχει συμβεί αυτό, απορρίπτουν και το έμβριο. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, μπορεί η γυναίκα αυτή. Αυτό μιλάς τώρα για το άλλο κομμάτι. Εδώ μιλάμε για τα χρόνια μετά. Και πόσο σκληρή αυτοκριτική κάνει. Ναι, κάνει σκληρή αυτοκριτική γιατί είναι μια πληγή μέσα. Σε πού οφείλεται αυτό. Αυτό οφείλεται σε κάποιους ανθρώπους που έχουν υπεραυξημένο το αίσθημα ευθύνης του πώς θα ανταποκριθούν απέναντι στις υποχρεώσεις που έχει το να φέρεις μια ζωή στον κόσμο. Και η πλάκα είναι ότι πολλοί άνθρωποι, έχει αποδειχθεί κιόλας ψυχολογικά από κάποιες έρευνες, ότι οι άνθρωποι που έχουν αυτό το σύνδρομο υπερδιωγγωμένης ευθύνης εν τέλει γίνονται άνθρωποι στο παιδί από τους καλύτερους γονείς. Εγώ, παιδιά, όταν είδα ότι είμαι έγκυος, πρώτα τρόμαξα, φοβήθηκα. Και μετά χάρηκα. Και όταν βγήκα από τον μπάνιο και μου λέει ο άντρας μου, θα μας πεις και εμάς να ξέρουμε, ή θα κάθεσαι μόνη σου και θα κλαις. Εγώ έκλαιγα όχι από συγκίνηση, έκλαιγα από φόβο. Μην τυχόν και δεν καταφέρουμε. Ακριβώς. Ο κάθε άνθρωπος το βλέπει διαφορετικά. Λογικό. Πάμε λίγο στην Αναστασία, αν θέλετε να προχωρήσουμε. Το κορίτσι αυτό είναι τόσο όριμο, συνειδητοποιημένο. Ναι. Πατάει τόσο καλά στη γη. Δηλαδή της έχει έρθει μια επιτυχία σε τόσο μικρή ηλικία. Είναι πολύ ταλαντούχα. Όπου εμφανίζεται γίνεται χαμός. Η αποδοχή του κόσμου είναι τεράστια. Και όμως βλέπεις ότι πολύ όλο αυτό μπορεί να φέρει σε μια. Δηλαδή να ταράξει τόσο πολύ τον ψυχισμό σου και τον εσωτερικό σου κόσμο, ώστε και σε αυτή τη μικρή ηλικία να έρθει αντιμέτωπο με τις κρίσεις πανικού. Αυτό ακριβώς. Και το αναγνώρισε και εσύ ότι αυτό που πέρασε, αυτό που περιέγραψε η Αναστασία, ήταν μια μπαμπανάτη κρίση πανικού. Ένα κορίτσι μικρό το οποίο ξαφνικά ήρθε να έχει χιλιάδες θαυμαστές. Αναγνωρισιμότητα. Να έχει τέτοια καριέρα, ευθύνες. Τέτοια επιτυχία, ευθύνη. Δεν είναι τόσο εύκολο, παιδιά, γιατί νιώθεις βλέπουν έκθεση, όλοι. Έκθεση, βλέπουν ένα κορίτσι και λες, εντάξει, τι κάνει, δίνεται στο λίστε. Είναι όμως μια μικρή ηλικία, ένας χαρακτήρας που ακόμα διαμορφώνεται. Και να και μην ξεχνάτε ότι έχουμε δει πολλά παραδείγματα. Σε αυτήν την ηλικία να έχουν να γνωρίσει την επιτυχία και να μην μπορούν να τη διαχειριστούν. Ακριβώς. Και σε μεγαλύτερη ηλικία παρασύρονται σε άσχημα και πράγματα. Και ήταν και με τις μέλισσες που οι παιδιά ήταν χιλιάδες. Βεβαίως. Άσχημα αυτό με την επιτυχία. 20.000 στο θέατρο Πέτρας. Γίνονταν πανικός και το κοριτσάκι βγήκε και ανταπεξήλθε άριστα. Το πιο συγκλονιστικό για μένα στην Αναστασία, που επαναλαμβάνω είναι μία από τις καλύτερες τραγουδίστρες που βγήκαν τα τελευταία χρόνια, είναι ότι είδα ένα πιτσιρίκι, γιατί πιτσιρίκι είναι 20 χρονών, το λέω γλυκά και τρυφερά, να μιλάει για το θάνατο, την τρόμαξε. Το ότι έβλεπε τη γιαγιά της. Γιατί σε αυτή την ηλικία ένα παιδί 20 κάτι, το μόνο που δεν σκέφτεται είναι το θάνατο. Οπότε τη σόκαρε το ότι άρχισε να σκέφτεται κάτι τόσο πεσημιστικό και δυσάρεστο. Να ξέρετε τι μπορώ να πω, ότι βλέπω τουλάχιστον πως η αντιμετώπιση που έδειξε αυτό, τι ήταν, παιδική. Θα μπορούσε να ξεφύγει. Πήγε στη μαμά της. Ναι, ζήτησε τη μαμά. Παιδική, την αγκαλιά. Ριφέρη. Η Κατερίνα Καραβάτου. Πες το, βρε αγάπη. Δεν πειράζει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μία, δύο, τρεις, δεν πειράζει. Χαρτάκι με την τυριά παίρνει. Πες το. Εντάξει. Πάμε στην Κατερίνα Καραβάτου. Για την Αναστασία ήταν. Πάμε στην Κατερίνα Καραβάτου. Έλα, καλέ μου τώρα. Έλα, πάμε. Θα το πει. Θα πει για την Καραβάτου. Η Κατερίνα Καραβάτου ήταν χθες καλεσμένη του Γρηγόρη Αρναούτογλου. Και τι ωραίο και σημαντικό αυτό που λέει, ότι στα 40 αποφάσισα να αλλάξω τη ζωή μου, να δω τα ουσιαστικά, να βάλω άλλες προτεραιότητες και να αποτινάσω από πάνω μου τα πρέπει. Πέρασε μια πολύ δύσκολη περίοδο η Κατερίνα, με πολλές αναταράξεις στη ζωή της. Ήτανε μία το διαζύγιο της. Ήτανε ο χαμός. Τα επαγγελματικά που ήταν. Ο χαμός της μητέρας της. Τα επαγγελματικά της. Και κοντά όλα. Η Κατερίνα είναι από αυτά τα παιδιά που στη δουλειά έχουν υποφέρει πολύ. Θέλω να πω ότι δεν είναι ένα κορίτσι το οποίο πήρε μια εκπομπή και πήγαν όλα ρόδι. Ήρθαν ανατροπές, έχασε εκπομπές, έμεινε εκτός σε φάση εγκυμοσύνης. Πέρασε πολλά πράγματα, Κατερίνα. Βέβαια, και ακόμα και την τελευταία φορά, έτσι. Εγώ θυμάμαι τώρα χαρακτηριστικά από που χαιρετούσαν εκεί με τον κρατερό στο Κουσκούς, μόνη της τότε είχε φύγει αποχωρήσει ο κρατερός λίγο νωρίτερα. Άφησε να φανεί το συναίσθημά της. Δάκρυσε την άφησε να τελειώσει. Ναι, την κόψανε στον αέρα, το θυμάστε. Της είχαν επιτεθεί πάρα πολύ εκείνη τη χρονιά. Καταρχάς να πω ότι για μένα είναι μία από τις καλύτερες παρουσιάστριες στην ελληνική τηλεόραση. Μ' αρέσει γιατί είναι άνθρωπος πασπαρτού. Μπορώ να τη φανταστώ σε πολλά πράγματα. Το έλεγα παλιά και επιβεβαιώθηκα βλέποντάς τη στο Μάγιστα Λόξ. Δεν νιώθω ότι είναι ένα πρόσωπο που θα το φανταζόμουν. Δεν νιώθω ότι είναι λίγο το Μάγιστα Λόξ για εκείνη όμως. Ναι, αλλά μ' αρέσει που δείχνει ένα άλλο πρόσωπο που δεν περιμέναμε. Εγώ ξέρετε τι νιώθω. Νιώθω ότι είναι ένα αποφασισμένο από εκείνη break από όλο το άλλο που είναι πιο ψυχοφθόρο. Είναι ωραίο όμως. Δηλαδή νιώθω ότι σε αυτή τη φάση επιλέγει να κάνει το My Style Rocks για να προστατεύσει περισσότερο τον ψυχισμό της και το μέσα της. Εγώ αυτό νιώθω. Δηλαδή, δεν νιώθω ότι της είναι λίγο και είπε η Κατερίνα θέλω να κάνω το λίγο. Σου λέει θέλω να ράξω εδώ τώρα για 2 χρόνια, όσα χρόνια είναι για τους δικούς μου λόγους
και μετά να επιστρέψει. Δεν τη κάνει κακό, είναι κάτι που δεν τη κάνει κακό. Γιατί δείχνει μια άλλη εικόνα. Συγγνώμη, κάτι άλλο. Ότι θα προτιμούσε, επειδή τα γυρίσματα είναι πάρα πολύ δύσκολα του My Style Rocks, επειδή ξέρω πόση αδυναμία έχει στα παιδιά τη, επειδή τα γυρίσματα κρατάνε, ξεκινάνε το πρωί και τελειώνουν αργά το βράδυ, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, ότι θα προτιμούσε να αφιερώνει περισσότερο χρόνο εκεί στα παιδιά τη. Αλλά θεωρώ ότι επειδή όμω είναι ένα άνθρωπο που έπρεπε να δουλέψει και ήταν μια τίμια πρόταση, και αυτή την πρόταση είχε εκείνη την περίοδο. Το έκανε, το υπηρέτησε αξιοπρεπώς. Θεωρώ ότι πρέπει δηλαδή να κάνει και αυτή τη σεζόν που έρχεται τώρα και να ψαχτεί να κάνει κάτι άλλο, γιατί όπως είπες και εσύ, κακό. Είναι κακό, δεν της έκανε σούπα, είναι αξιοπρεπέστατο. Εμένα μου αρέσει, είναι έκπληξη. Είναι αξιοπρεπέστατο, απλά επειδή εγώ γνωρίζω τις δυνατότητες της Κατερίνας ως παρουσιάστρια, νομίζω ότι μπορεί να κάνει και άλλα πράγματα μετά από αυτό. Είχε μιλήσει και μαζί τη στο τηλέφωνο, έχοντας μιλήσει μαζί τη, να σου πω ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενη με αυτό που κάνει. Ναι, είναι. Και θεωρώ ότι το γουστάρει πραγματικά. Και δεν είναι ότι λέει πότε θα περάσει αυτό να κάνει κάτι άλλο. Απλά σίγουρα μπορεί να κάνει πράγματα που να δείξουν το χάρισμά τη. Τη χρονιά εκείνη όμως που ανέφερε πριν ο Δημήτρης, που ήταν η τελευταία του στο πρωινό του Σταρ, είχε χτυπηθεί άδικα. Είχε γίνει μια γκάφα από κάποιους καλεσμένους. Δεν χρειάζεται να μπούμε σε λεπτομέρειες. Ναι. Κάτι μπορεί να τύχει σε οποιονδήποτε σε εκπομπή. Και βρήκε τον πελάτη τη, χτυπήθηκαν και με τον Κρατερό, αλλά περισσότερο η Κατερίνα. Πολύ τίμιο όμως απαντήσανε. Και πέτυχαν και ένα κόψιμο που δεν κατάλαβε ποτέ κανένα γιατί. Γιατί η εκπομπή πήγαινε μια χαρά, ήταν πόσα χρόνια, διαμόρφωσαν την πρωινή ζώνη. Μήπως έπαιξε ρόλο και αυτό το ήταν. Ήταν δύσκολη ζώνη μέχρι τότε ώστε να γίνει ραντεβού. Και ξαφνικά σου λέει εκεί που τα κάναμε πριν. Έπαιξε ρόλο αυτό το ενσαντανέ. Υπήρχε όμως και το θέμα στην προσωπική του ζωή. Οπότε θεωρώ ότι ήταν η συνθήκη ζωρισμένη, το είχαμε ζήσει τότε και με τον Πέτρο Κωστόμπλο και τη Τζέννη Παλατσινού που εκ των υστέρων είπε ότι τη χρονιά που κάναμε το πρωινό ήμασταν ήδη σε διάσταση. Ρε καρδούλα μου, αλλά επειδή η Κατερίνα είναι παρουσιάστρια, θα μπορούσε σε αυτή τη συνθήκη να συναποφασίσει το ζευγάρι και το κοινό καλό των παιδιών του θέλουν. Ότι συνεχίζω εγώ και δεν είναι ο Κρατερός. Δεν είναι κάτι δηλαδή που. Αυτό. Δεν γίνεται. Το Σταρ έχει μανία να βγάζει ζευγάρια στην πρωινή ζώνη, το ξέρουμε όλοι αυτό. Λοιπόν, ήρθε η ώρα και η στιγμή να συναντήσουμε αυτό το Ginger αγόρι. Το James Καφετζή. Ginger James. Λοιπόν, το συνάντησε το Δημητράκι μας, η Δήμητρα Τσαούση, στο αεροδρόμιο, αφού επέστρεψε από το ταξίδι που έκανε με το πλοίο, στο Ελσίνκι, πλοίο. Στη Φιλανδία, στη δεν ήταν. Ήτανε με το πλοίο, είχε πάει στη Σκανδιναβία και μετά είχε χάσει ένα στοίχημα, όπως μας είπε ο ίδιος, και έκανε ένα ταξίδι για κάποιες μέρες με ένα πλοίο του εφοπλιστή του φίλου του Χάρη Βαφιά. Δέχτηκα πρόταση από τον Ατζούν. Η Λιτζαλή, όπου ήταν πολύ καλή. Ατζούν, η Λιτζαλή. Αυτό είναι μοιοπία. Δεν είναι πρεσβειοπία. Καλλιοπία, εμείς από εδώ πέρα με τα κάθαρα. Κάσπρος, στην ηλικία σου πρεσβειοπία δεν συνάδει. Το καλό για να... Πρεσβειοπία είναι εδώ, οι υπόλοιποι. Καταλαβαίνω τι εννοείται. Εγώ βλέπω μια χαρά. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Είδαμε ένα story που έβαλες. Μία δημοσίευση ψέματα έκανες και έγραφες Next Stop με ερωτηματικό. Μήπως θα είναι ο Άγιος Δομήνικος εν τέλει. Μήπως θα είναι η Ρόδος. Η Ρόδος γιατί, εμείς Άγιο Δομήνικο σε θέλουμε. Είδα και στα σχόλια που σου γράφουν πολύ ότι σε περιμένουν. Μας είχες πει και εμάς ότι είχες κάνει μια πρόταση έτσι στην Ατζούν για ένα ποσό. Τελικά. Εγώ πρόταση μου κάνανε μια πρόταση. Είπες κι εσύ όμως ότι θα ήθελες ένα συγκεκριμένο ποσό. Ναι, οκ, μου κάνανε μια πρόταση, η οποία ήταν πάρα πολύ καλή, η αλήθεια. Και εντάξει, τα λεφτά ήταν πολύ καλά, αλλά ξέρεις, είναι καλύτερο από τα πολλά λεφτά. Τα πάρα πολλά λεφτά. Οπότε, αν τα βρούμε εκεί, θα πάω. Άρα, αυτό είναι το κίνητρο τώρα. Εντάξει, το κίνητρο για να μπεις δεύτερη φορά δεν νομίζω να είναι η εμπειρία ή τα αγωνίσματα, είναι καθαρά το οικονομικό. Να σου πω και κάτι άλλο. Είδαμε όμως ότι η Ατζούν πλέον έχει αφήσει πίσω κάποια θέματα και που είχαν προκύψει και με την Κατερίνα Δαλάκα και την Ασημίνα που είχαμε ακούσει και με σένα κάποια περιστατικά. Okay, κοίτα, business is business. Δηλαδή, κοιτάνε και αυτοί το καλύτερο για το προϊόν τους. Οπότε, παίχτες σαν τη Δαλάκα, η οποία είναι πάρα πολύ καλή αγωνιστικά. Εγώ είχα ένα αρκετό καλό γκέλ στον κόσμο. Θα βοηθούσε και εμένα οικονομικά και εκείνους σαν σύνολο. Ακούσαμε και τον Γιώργο Λιανό να μας λέει ότι φέτος το παιχνίδι θα είναι πιο στρατηγικό. Εσένα δεν σε ενδιαφέρει? Κοίτα, εμένα η αλήθεια είναι μου λέγανε ότι είμαι στρατηγικός παίκτης. Δηλαδή δεν είχα τους Κυλιακούς, οπότε μια χαρά τα πήγα για τότε και θεωρώ ότι σε ένα στρατηγικό παιχνίδι εγώ θα τέριαζα. Δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει. Έχουμε δει έξω από την Ατζούν σε ραντεβού τον Δημήτρη Βλάχο, τον θυμάσαι? Θυμάμαι που έκανε μια εκπομπή στον Αντένα με φάρσες όταν ήμουν μικρός. Μπράβο, ακριβώς. Και τον Σάββα Πούμπουρα θέλω να σου πω και δεύτερο ραντεβού. Οκ, ωραία. Ενδιαφέρον ακούγεται.
Πώς σου φαίνεται, πώς θα το βλέπω. Προσωπικά δεν τους γνωρίζω, αλλά θα δούμε. Γενικά είναι ένα περίεργο παιχνίδι, δηλαδή κάποιοι σου έρχονται από εκεί που το περιμένεις. Δηλαδή ο Τριαντάφυλλος όταν μπήκε εκεί πέρα δεν νομίζω κάποιοι να περιμένανε να τον αγαπούσε τόσο πολύ ο κόσμος. Είχε μείνει 11 φορές, αν θυμάμαι. Γιατί δεν ήταν και καλός στα αγωνίσματα. Sorry, Ντάφι. Εάν μπεις φέτος, θα είσαι πάρα πολύ καλός, επειδή έχω δει τι προπονήσεις κάνεις. Με καλή να κάνω προπόνηση μαζί του, αλλά βαριέμαι. Πού να τρέχω. Ντάφι τώρα έχει άλλα πλάνα. Εγώ θα ήθελα να το δω. Δηλαδή, αν πάω εγώ, θα ήθελα πάρα πολύ να είναι και ο Ντάφι. Σήμερα στην εκπομπή μας, ο Στάθης Χίζας είπε ότι το παιχνίδι θα έκανε 80% τηλεθέαση, σε εισαγωγικά, εάν έδειχναν πράγματα που γίνονται off camera. Πώς σου ακούγεται. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Είναι μεγάλη αλήθεια αυτό. Δηλαδή εκεί είναι το φαν. Για παράδειγμα, εμένα μου είχαν απαγορεύσει να κάνω ψαροντούφεκο, επειδή ήξερα ότι 5 ώρα περνάνε τα τουριστικά. Πήγαινα για ψαροντούφεκο, έφευγα τέρμα μέσα και έκανα τον πειρατή. Και μου πετούσαν κανένα ψηθικό, τίποτα τέτοια. Και μάλιστα είπε κιόλας ότι έχει δει παίκτη να είναι ζεν και μόλις δει την κάμερα να γίνεται παλαβός. Αυτά υπήρχαν. Αυτά υπάρχουν νομίζω σε όλα τα reality, δεν είναι μόνο. Δηλαδή, θυμάμαι και σε εμάς άτομα με το που ερχόταν η κάμερα να αλλάζανε, να προσπαθούσαν να δείξουν ότι κάνουν πράγματα. Είναι φυσιολογικό αυτό, εντάξει, δεν με τρελαίνει. Κίνητρο είναι το χρηματικό σίγουρα. Τώρα, τι ποσό είναι το speed point για εμένα, είναι δικό μου θέμα. Δεν θέλω να το μοιράσω με κανέναν. Άρα, να μην περιμένουμε να σε δούμε. Μα δεν ξέρω. Εξαρτάται. 7 Γενάρη ξεκινάει πάντως. Ωραία. Πόσους έχουμε τώρα, έχουμε 22, πόσο είναι. 19. Θα δούμε. Ή θα πάω Ρόδο διακοπές, ή γεια σας. Καλά Χριστούγεννα. Ή θα πάω Δομήνικο. Θα εκτιμήσω την ειλικρίνειά του και το πόσο ρεαλιστής είναι απέναντι στα πράγματα. Συνέχεια, τσουν μίδια δεν ξέρω πόσο. Τι πληρώνουν, αυτό είναι το βασικό. Εγώ ξέρω ότι ο Τζέιμς παίζει του Μπερλέκη και ο Ατζούν χορεύει τσιφτετέλη. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος του έκανε μήνυση, είχαν μπει στα δικαστήρια, είχε γίνει χαμός και τώρα τον παρακαλάει και του κάνει ένα μάτσο λεφτά για να ξαναπάει. Είναι μεγάλος μάγκας. Όχι όσα θέλει όμως. Θέλει κι άλλα, αλλά δεν του χορεύει ακριβώς ο Ατζούν. Μα τον παίζει πολύ καλά ο Τζέιμς τώρα τον Ατζούν. Δεν του τα δίνει όμως. Περίμενε. Κάτσε να δεις. Κάτσε και θα δεις. Και εγώ αυτό πιστεύω. Πιστεύω ότι είναι από τους παίκτες που θέλει πολύ και απέδειξε ότι δεν είναι η αγωνιστική ικανότητα μόνο θέμα κορμιού. Ίσα-ίσα, μα ο Τζέιμς είχε πει μέσα, αν θυμάστε στην αρχή, σαν αδύναμος παίκτης και είχε και τα παχάκια του και ήταν από εδώ. Δεν λέει, εσύ τώρα πού θα πάει, τι θα καταφέρει. Γι' αυτό και τον αγάπησε και ξεχώρισε. Τη στρατηγική και το μυαλό του ξεχώρισε. Και την εξέλιξη του και ως αθλητής ακόμα. Έτσι. Αλλά μ' αρέσει που λέει την αλήθεια του. Εγώ έχω μιλήσει για κάποια λεφτά, ζήτησα κάποια παραπάνω αφού αισθάνομαι ότι μπορώ να τα πάρω, κυρίες και κύριοι, και γιατί να μην τα ζητήσω. Α, που λέει, εννοείται. Λοιπόν, και αν μου τα δώσει, θα τα δώσω. Θα πάω, αν δεν μου τα δώσει, θα τα πάω. Για άλλους δεν μπορούν να πούνε ότι πηγαίνουν για την εμπειρία, ξαναπηγαίνουν για τα λεφτά. Ή μερικοί που μπορεί να είναι πολύ ψώνια για τη δημοσιότητα θα προσθέσω. Πολύ ειλικρινής, πάρα πολύ ειλικρινής ότι δεν πηγαίνει για την εμπειρία. Πηγαίνει πάντως για την ότι θέλει να πάει, να ξέρετε, θέλει να πάει. Απλά σου λέει, επειδή ξέρω κι εγώ ότι σας κάνω το reality που θέλετε και δίνω στο παιχνίδι. Αλλά αυτό που λες θα προσλογώ τον εαυτό μου. Ένας που και δίνει από εδώ δίνει κιόλας, πριν καν πάει δίνει. Ναι παιδιά, γιατί με κοιτάς έτσι. Ήταν η τρίγκα δώρος μες στο παιχνίδι, δεν θυμάμαι. Ναι, ήταν. Όχι με την κακή έννοια του όρου. Εννοείται. Απλά είχε το νου του, καταλάβαινε, ήταν στρατηγική. Υπάρχει καλή έννοια του τρίγκα δώρου. Υπάρχει με την έννοια της στρατηγικής. Δεν έκανε η τρίγκα εμφανώς αν από κάτι να γίνει χαμός. Αλλά ήταν πάρα πολύ σωστός και πανέξυπνος. Είχε το νου του. Έπαιζε πολύ σωστά, έκανε στρατηγικές κινήσεις σωστές. Δεν είχαν κάνει εκείνη την τριάδα με τον Μπάρτζη και την Άννα Μαρία Βέλη που είχαν κερδίσει εκείνο τον αγώνα απέναντι σε όλους που παίζανε και γίνανε οι λαϊκοί ήρωες του παιχνιδιού. Και όλα μιλούνται. Φανταστικά πήγε. Και με τους τρεις δεν μιλούνται. Αυτό να κάνουν και εκπομπή αυτή τη παρέα. Έσπασε για πάντα. Ήταν να κάνουν και εκπομπή αυτή τη παρέα. Μαζί η τηλεοπτική, η ταξιδιωτική και τελικά δεν προχώρησε ποτέ. Είχαν κάνει και ραντεβού και με τον Νίκο Κοκλώνη, θυμάμαι εγώ. Είχαν προτείνει ταξιδιωτική εκπομπή. Να βάγισε το σενάριο. Ευτυχώ που δεν αβάγισε ο Τζέιμς ως πειρατής όταν έκανε το σενάριο. Παρότι έγιναν οι εκρήξεις του ηφαιστείου και φεύγουν οι σκόνες, κατάφερε και πήρε το αεροπλάνο και γύρισε στην Ελλάδα. Ναι, Ελλάδα. Πού ήταν, στη Φιλανδία, από δεν ήταν. Από Στοκχόλμη γύρισε. Α, αυτό είναι στην Ισλανδία, τώρα, νομίζω. Δεν είχε καμία σημασία. Α, okay. Το χθεσινό που είδαμε στην τηλεόραση. Είναι ο καπνός. Άσχετο τώρα με το survivor. Το που λέμε για το ηφαίστειο, να το πούμε και αυτό. Ένα μπράβο στον Ευαγγελάτο που βρέθηκε στον πυρήνα του ηφαίστειου. Όχι στον Ευαγγελάτο, στα παιδιά τα γραφικά. Στα μπράβο, στα παιδιά τα γραφικά. Ο Ευαγγελάτο γρέφηκε, αλλά στα παιδιά τα γραφικά τον βάλανε μέσα στην καρδιά του. Εξαιρετικό. Αριστούργη. Έμεινα στον τόπο. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το τρέιλερ το οποίο κυκλοφόρησε χθες από τον Sky και προετοιμάζει το κοινό για την έναρξη του Survivor στις 7 του Γενάρη του Αιγιάννη. Survivor. Φέτος το παιχνίδι.
παίζεται αλλιώς. Survivor. Εντάξει, παιδιά, ωραίο. Και πέρυσι θα παίχτηκε αλλιώς το παιχνίδι και δεν παίχτηκε τελικά. Πάντως, εγώ θέλω να πάει ο Τζέιμς. Μ' αρέσει. Πάντως, και υπάρχει μια αγωνία. Και τον υποστηρίζω από τότε. Μου αρέσει. Έχει μια ειλικρίνεια που μου αρέσει και πολύ. Και μια σοβαρότητα. Γιατί λέγαμε λίγο πριν κάποια με τον Νίκο πόσο χρόνο είναι. Μας φαίνεται μεγαλύτερο. Ναι, όχι, γιατί είναι σοβαρό. Έχει μια ωριμότητα που είναι ωραία. Και να δούμε τώρα τι θα γίνει με τους Πανθέους. Θα πάνε για αυτή τη σερβάρο και τη επιβίωση. Οι Πανθέοι προβάλλονται 9 ώρα το βράδυ. Και μάλιστα προχθές κάνανε και αρνητικό ρεκόρ τηλεθέαση. Άρα πόσο? Φοβάμαι ότι 3,5% κάνανε περίπου. Είναι αλλά... πολύ κρίμα για αυτή τη σειρά όμως. Κρίμα, δεν τη αξίζει. Δεν αξίζει να το στείλουμε, ρε φίλε. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας, επειδή επικοινώνησα με τον Sky. Προσπαθώ εγώ να κάνω μια τομή στην ενημέρωση. Κάνε δεν με αφήνουν εδώ πέρα. Δεν μπορώ. Έλα, κρυάρι μου παραπονιά. Δεν μπορώ. Πες. Προσπάθησα λοιπόν να επικοινωνήσω με το Sky και μου είπαν ότι μέχρι το τέλος της εβδομάδας θα ανακοινωθούν και τα σχέδια του σταθμού, τι θα γίνει με τους Πανθέους και το Survivor. Με τις ώρες του Survivor. Γιατί υποτίθεται υπήρχε αυστηρή συμφωνία για το 9 το βράδυ. Κάτσε να δούμε. Βεβαίως υπήρχε ένα θέμα εκεί. Όλα διαπραγματεύσουμε. Ντάνιλο Πύλο, τρωματάρα, φανταστική, υπέροχη Νικόλα μου, να ξαπλώνεις, να τεντώνεις αυτό το κορμί το Απολώνιο, να ξεκουράζεται, Απολώνιο. Να έρχεσαι το πρωί σένιος. 1.000 ευρώ στρώμα δίνουμε δώρο σήμερα. Καταπληκτικό, φανταστικό, για όνειρα, γλυκά και παραμυθένια. 14.800 από την Ντάνιλο Πύλο, τηλεφωνήστε πολλές φορές για να το κάνετε δικό σας. Ή στείλτε πολλά μηνύματα, νέο μικρό κενό, το ονοματεπώνυμό σας και μια αποστολή στον ίδιο αριθμό. Διαθέτει τεράστια ποικιλία η Ντάνιλο Πύλο, την ξέρουμε, την ξεχωρίζουμε για την ποιότητά της, για την ποικιλία της ανοστρώματα. Στρώματα μπορείτε να βρείτε τα πάντα. Αυτόματα λοιπόν με αυτό το τηλεφώνημα ή με αυτό το μήνυμα μπαίνετε και στην κλήρωση και για το πεζό 208 την έκδοση Like, 19.000 ευρώ η αξία του, 75 τα λογά του, 1.200 τα κυβικά του που μπορεί να γίνει δικό σας. Τηλεφωνήστε πολλές φορές, στείλτε μηνύματα για να διεκδικήσετε τα δώρα μας. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο, μην πάτε πουθενά. Όμορφη Τετάρτη στα μισά της εβδομάδας, είμαστε παρέα μέχρι τη μία. Ερχόμαστε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Καλημέρα στο Βασίλη μας. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, εχθές δυστυχώς μέσα από την εκπομπή μεταφέραμε την τραγική είδηση του χαμού, του θανάτου του Νίκου Φλωρινιώτη σε ηλικία 39 ετών. Έχασε τη μάχη για τη ζωή. Μετά από μια πολυετή ουσιαστικά, ένα πολυετή αγώνα που έδινε με τον καρκίνο. Έφυγε χθες στο Λαϊκό Νοσοκομείο. Εμείς ετοιμάσαμε ένα βίντεο για να θυμηθούμε και εκείνος ωραίες στιγμές της ζωής του, αλλά πώς και ο ίδιος είχε αποφασίσει να εξομολογηθεί δημόσια τη μάχη την οποία έδινε. Θέλω να το δούμε και μετά θα καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον Γιάννη Ερμουτίδη, τον δημοσιογράφο μας, ο οποίος βρέθηκε χθες στο πλευρό της Σανούλας και θέλουμε να μας πει τι έγινε και όλες τις λεπτομέρειες της ταφής. Δύσκολη μέρα ξημέρωσε χθες για την οικογένεια Φλωρινιώτη. Μετά από μια σύντομη μάχη με την επάρατη νόσο, ο μικρός γιος της οικογένειας, ο 39χρονος Νίκος Φλωρινιώτης, άφησε την τελευταία του πνοή στο νοσοκομείο Λαϊκό, όπου μπαινοεύγαινε το τελευταίο διάστημα, αντιμετωπίζοντας διάφορες επιπλοκές. Κύματα βουνά, άγνωστη στεριά. Ήταν μόλις λίγες μέρες μετά το θάνατο του πατέρα του Γιάννη Φλωρινιώτη στις αρχές του Ιουνίου, όταν ο Νίκος, η αδερφή του Άννα και η μητέρα τους Μάχη εμφανίστηκαν στην εκπομπή του Γιώργου Λιάγκα για να μιλήσουν για το χαμό του δικού τους ανθρώπου και αποκάλυψαν ότι και ο ίδιος αντιμετώπιζε θέμα με την υγεία του. Δεν πρέπει να στενοχωριέται το παιδί το μικρό. Το μικρό. Ναι, είπα μια φορά κάπου πήγαμε τώρα τελευταία. Καταλαβαίνω ότι κάποιο θέμα υπάρχει, αλλά εύχομαι. Ναι. Αν κάποιο θέμα είναι, εύχομαι να πάνε όλα καλά. Πραγματικά μέσα από το ξέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω... Πάντως εκείνο το βράδυ. Πες μου, Νίκο. Πριν μπει στο νοσοκομείο, αυτό μου είπε. Θέλω, παιδί μου, εσύ να είσαι καλά. Εγώ την έζησα τη ζωή μου. Τώρα δεν θέλω να πω σε. Αλλά από ό,τι κατάλαβα, κάποιο θεματάκι μπορεί να έχει εσύ και είπε ο άνθρωπο ότι. Υπάρχει κάποιο θεματάκι, ναι.
Λίγες μέρες αργότερα, ο Νίκος Φλωρινιώτης στην εκπομπή της Ζήνας Κουτσελίνη μιλούσε ανοιχτά για τη μάχη του με την επάρατη νόσο. Όπως είχε αποκαλύψει ο ίδιος, μόλις τον τελευταίο χρόνο βρέθηκε το πρόβλημα, ενώ μέχρι τότε είχε αλλάξει 10 γιατρούς μέχρι να καταλήξουν σε διάγνωση. Διαγνώστηκα με καρκίνο. Ξεκίνησαν όλα επί 5 χρόνια. Είχα μία κρυατόλια την οποία την αφαίρεσα στον ώμο. Πριν ένα χρόνο άρχισε να γίνεται κάτι σαν λίπωμα. Μου λέει η κοπέλα εκεί, αγόρι μου, αυτό δεν είναι λίπωμα. Είναι κάτι κακό. Του ρώταγα, λέω, θα πεθάνω. Κάτι να ξέρω, να προετοιμαστώ ψυχολογικά. Ήμουνα ένα κουρέλι, δεν μπορούσα να πάρω τα πόδια μου. Και ψυχολογικά και σωματικά. Την επόμενη κύκλο εξετάσεων, ποιες εβδομάδα, χαϊμετούς, ταπώνους, κρυφτούς. Το θέμα είναι ότι δεν έχει τελειώσει ακόμα, έχω πορεία μπροστά μου. Απλά σκέφτομαι να μου δίνει ο Θεός δύναμη να μπορώ να το παλέψω όλο αυτό. Και σκέφτο είναι η κατάπληκτη κατάθλιψη. Δεν ήξερα τι μου ξημερώνει, δεν ήξερα αν θα ζήσω, αν θα πεθάνω, τι θα γίνει αύριο. Δίπλα του πάντα η αδερφή του Άννα, η μητέρα του Μάχη, αλλά και η κολλητή του φίλη, Γογό Γαριφάλου. Βράχει όλοι στο πλευρό του. Δίπλα του τότε και ο Κώστας Χαρδαβέλλας, που τον επισκέφθηκε για να του δώσει ένα βιβλίο του, με αφιέρωση αλλά και δύναμη, ως ένας άνθρωπος που αντιμετώπισε ανάλογα θέματα με την υγεία του και τα ξεπέρασε. Η Άννα Φλωρινιώτη τότε είχε μιλήσει αποκλειστικά στο πρωινό Σουσού και τον Γιάννη Αρμουτίδη. Είναι στο νοσοκομείο. Κάνε μια εξέταση που τον πείραξε. Είχε επιπλοκές, πώς το λένε, παρενέργειες. Ναι, φοβηθήκαμε να τον έχουμε σπίτι γιατί ζαλιζόταν και έκανε μετούς και αυτά και φοβηθήκαμε και το πήγαμε για προληπτικά, όχι προληπτικά. Της Νίκο. Ω παιδιά, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Παιδιά, δεν ξέρω εγώ πίστευα στο Θεό ότι θα γίνω να καλά το λέγα στην Άννα. Είσαι λεγαγούλα μου, θα γίνει το θαύμα, θα γίνει καλά. Δύσκολο για εκείνη να πιστέψει το χαμό του. Μόλις λίγες μέρες πριν, σε αποκλειστική συνέντευξη που της κάναμε, δήλωνε ευτυχισμένη ότι πάει καλύτερα. Συνεχίζουμε τα σοου με αρχηγό τον Νίκο μας, που είναι πολύ καλά στην υγεία του, θα ήθελα να το πω αυτό. Ταλαιπωρήθηκε αρχές του μήνα με ένα πρόβλημα υγείας. Ναι, ταλαιπωρήθηκε το πουλάκι μου, αλλά δόξα τω Θεώ, ο Θεούλης δεν τον αφήνει. Mm-hmm. Και ο μπαμπάς το από εκεί ψηλά. Ανάλογη και η απέραντη θλίψη της Σίνας Λαζοπούλου σε τηλεφωνική της επικοινωνία με την εκπομπή μας. Δεν ξέρω πώς πληροφορείτε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι πλάσμα ήταν αυτό. Μόνο αυτό σας λέω. Φωτεινό πλάσμα και πόσο καλοσυνάτο ήταν. Πρώτα ξεκίνησε στην ακοή και όταν έφτασε εγώ 6 του μηνός το μεσημέρι, μου μιλούσε χωρίς να μου μιλάει. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Νόμιζε ότι μιλάει. Και εγώ έκανα ότι καταλαβαίνω τι λέει. Η τελευταία πράξη του δράματος θα παιχτεί την Παρασκευή 19 Δεκεμβρίου με την τέλεση της κηδείας στις 2 το μεσημέρι στην εκκλησία της Παναγίτσας στον Πειραιά για να ακολουθήσει η ταφή στο νεκροταφείο του Σχιστού, όπου... Ανίποτος ο πόνος, πολύς ο πόνος. Γιάννη Ερμουτίδη, καλημέρα. Μας ακούς, Γιάννη? Να μας ακούσει ο Γιάννης, θα το ξαναπάρουμε, γιατί βρέθηκε χθες στο σπίτι της Ανούλας στον Πειραιά, γιατί εκεί ουσιαστικά εκείνη ξενύχτησε, που το λέμε έτσι γίνεται, τον αδερφό της. Αυτές είναι και οι φωτογραφίες, μέσα σε πολύ πόνο, σε πολύ δάκρυ, με φίλους και συγγενείς οι οποίοι θέλαν να βρεθούν στο πλευρό τους για να τις δώσουν όση δύναμη μπορούν για αυτές τις ώρες, ώρες δύσκολες και για την ίδια την Άννα και για την μαμά τους στη μάχη, γιατί οι δύο γυναίκες αυτές πλέον μένουν μόνες τους, να αντιμετωπίσουν όσα είχε γραμμένα για αυτές η μοίρα. Είναι από το διαχειριστούν την απώλεια, τα πρακτικά, όλα, είναι παιδιά ένα πράγμα... Το είπαμε και χθες ότι καμιά φορά η τύχη σου είναι τόσο δύσκολη, η μοίρα είναι τόσο, σε χτυπάει τόσο με τέτοια δύναμη που λες τώρα πώς το διαχειρίζομαι αυτό. Αλήθεια. Και όταν βλέπεις ένα παραπάνω, είδαμε για τη Γογό Γαριφάλου στο βίντεο πριν από μερικές μέρες, που δήλωνε έτσι με αισιοδοξία ότι ο Νίκος είναι καλά, έχει ξεπεράσει τον κίνδυνο, θα τα καταφέρει, βγαίνει από αυτό το πρόβλημα. Και μπορεί να, και η Άννα λέει ότι ξέραμε ότι είχε... Ότι η επιδείνωση της κατάστασής του ήταν ραγδαία, αλλά πιστεύαμε σε ένα θαύμα. Γιατί πάντα για το δικό σου άνθρωπο είναι ένα θαύμα. Και πολύ γρήγορα όλα τις τελευταίες μέρες. Βέβαια, στους 6 μήνες του πατέρα του φεύγει το παιδί. Γιάννη, καλημέρα. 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 Ξέρω ότι ήσουν... Ωραία, τώρα είμαστε λοιπόν στη γραμμή. Ωραία.
Ξέρω ότι χθες το βράδυ. Τον Νίκο Φλωρινιώτη. Το πέρασε στο σπίτι της Ανούλα στο Πειραιά. Ναι. Καταλαβαίνω και καταλαβαίνουμε όλοι πόσο βαρύ ήταν το κλίμα, πόσο στεναχώρια επικρατούσε στην ατμόσφαιρα. Δύσκολες στιγμές. Θα σας πω ακριβώς τι έγινε. Όταν έφτασα στο σπίτι της Ανούλα στο Πειραιά, άκουσα γέλια στο μπαλκόνι. Ήταν ένα καταφώτι στο μπαλκόνι με χριστουγεννιάτικα φώτα και θεώρησα πως ο όροφος της Άννας είναι κάπου διαφορετικά από το δεύτερο. Ένα κηδιώσιμο μόνο στην είσοδο με τη φωτογραφία του Νίκου Φλωρινιώτη σηματοδοτούσε και αποδείκνυε πως είναι κηδεία. Αναβήκαμε στο δεύτερο και χτυπήσαμε την πόρτα. Μας άνοιξε η Ανούλα. Εκεί ήταν οι φίλοι και παρότι το κλίμα μέσα τους ήταν βαρύ, προσπαθούσαν με αστεία και ευχάριστες ιστορίες για τον Νίκο να το θυμούνται και να γιορτάζουν το παλικάρι, όπως αποκάλεσαν. Αυτό είναι ένα πάρτι για τον Νίκο που αύριο θα τηθεί γαμπρός. Θα φορέσει το μαύρο μεταξωτόρο καινούργιο κοστούμι του, τα νέα ρούχα τα οποία του αγόρασαν επιπλέον αυτού και θα κυδευτεί δίπλα στον πατέρα του. Η Ανούλα σε όλη τη διάρκεια μαζί με αγαπημένους τους φίλους μιλούσε για ιστορίες που έζησαν με τον αδελφό της αλλά και με τον πατέρα τους. Η Ανούλα του κρατούσε το χέρι, του μιλούσε, του έβαζε τις παγωκίστες κάτω από τη μασκάλη για να τον ανακουφίσει. Και παρότι ο Νίκος είχε φύγει, η Ανούλα δεν το είχε καταλάβει και συνέχισε να το χαϊδεύει και να του μιλά. Και κάποια στιγμή, σύμφωνα με την περιγραφή της, όταν εκείνη ξύπνησε γιατί αποκοιμήθηκε στο πλευρό του, είδε το χέρι του πρισμένο, κρύο και έτσι φώναξε τους γιατρούς και επιβεβαίωσαν τον θάνατό του. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι και δύσκολες και οι ώρες που θα ακολουθήσουν από εδώ και πέρα, όλοι. Μέχρι να απεχθεί η τελευταία πράξη του δράματος την Παρασκευή. Ελένη μου, να συμπληρώσω και κάτι ακόμα, θέλεις. Η Ανούλα ήταν στο σπίτι της μαζί με τους φίλους της. Η μητέρα του βρισκόταν στο εξοχικό τους, εκεί που ο Νίκος πέρασε τις τελευταίες μέρες της ζωής του. Δεν ήθελε να αφήσει το σημείο που ήταν ο γιος της μαζί της. Και οι δύο κερί αναμένονται με τον Νίκο στο νοσοκομείο. Μία βάρδια η μία, μία βάρδια η άλλη, δεν φύγανε καθόλου. Η κυρία Μάχη ήταν συντετριμένη, επικοινωνούσε όμως συνέχεια με την Ανούλα, γιατί νοιάζεται και για εκείνη. Η Ανούλα δεν κοιμήθηκε όλο το βράδυ, δεν θα κοιμηθεί ούτε και σήμερα. Και είναι ένα κορίτσι που 6 μήνες, τι παραπάνω, περνάει τόσο δύσκολα καθημερινά. Δηλαδή, η καθημερινότητά της είναι με τα νοσοκομεία. Έχει έρθει αντιμέτωπη με δύο τραγικές, πολύ μεγάλες απώλειες για την ίδια. Ναι. Δηλαδή. Και μου είπε κάτι, Ελένη, που με συγκίνησε. Μου λέει στον πατέρα μου, όταν συνέβη αυτό με την υγεία του, δούλευα. Και το θεωρώ πως δεν θα έπρεπε να το κάνω. Τώρα, στον αδελφό μου, ενημέρωσα την εργασία μου και δεν πήγα καθόλου. Ήθελα να είμαι κοντά του και τελικά αισθάνομαι ευτυχισμένη που ήμουν κοντά του έως την τελευταία στιγμή. Αυτό ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Τι να απαλύνει τον πόνο αυτών των γυναικών, τα συλληπιτήριά μας και πάλι θερμά, ο Θεός να τις δίνει η δύναμη και τις δύο. Γιάννη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Τον είχε και σαν παιδί της, όπως έλεγε η Άννα στις δηλώσεις της, ότι εκείνη τον μεγάλωσε. Οπότε καταλαβαίνετε πώς ήταν και το δέσιμό τους. Την Παρασκευή, λοιπόν, στις 22 του Δεκέμβρη, στις 2 το μεσημέρι, στην Εκκλησία Παναγία Ρόδο Αμάραντο, στον Πειραιά, θα γίνει η κηδεία του Νίκου Φλωρινιώτη. Προχωράμε και αλλάζουμε λίγο κλίμα και πάμε στην Αράχοβα, γιατί συζητάμε για την υπόθεση του Όλιβερ όλες αυτές τις μέρες. Βασίλη μου, ξέρουμε, μάθαμε δηλαδή, ότι ο ιδιοκτήτης του Όλιβερ αποφάσισε μέσα σε όλη αυτή την ιστορία και μέσα στις καταθέσεις και στις έρευνες και τα στοιχεία που προσπαθούσε να συλλέξει η ελληνική αστυνομία, να αλλάξει δικηγόρο. Αυτό σημαίνει ότι αποφάσισε να αλλάξει και υπερασπιστική γραμμή, κάτι τον ενόχλησε στην προηγούμενη δικηγόρο. Πριν να σου δώσω το λόγο και συγγνώμη γι' αυτό, να βάλουμε στην παρέα μας τον κύριο Ζαπάντη, που είναι ο νέος δικηγόρος του ιδιοκτήτη του Όλιβερ. Κύριε Ζαπάντη, καλημέρα. Καλημέρα σας. Έκανα ένα ερώτημα πριν στον Βασίλη, τον δημοσιογράφο μας, και το ρώτησα από πού προκύπτει, από πού προέκυψε η απόφαση του ιδιοκτήτη του Όλιβερ να αλλάξει υπεράσπιση ουσιαστικά. Αν θέλετε, μας το απαντάτε εσείς. Για αρχή, καλημέρα σας, όπως είπα και πριν. Καλημέρα. Μία διόρθωση σημαντική. Δεν έχει αλλάξει δικηγόρο ο κηδεμόνας του Όλιβερ. Στην υπόθεση, δικηγόρος ήταν και εξακολουθεί να είναι η κυρία Ευσταθία Γρανιτσιώτη και εγώ. Η κυρία Νάσογλου ήταν η δικηγόρος του ιδιοκτήτη. Η κυρία Νάσογλου, ποια είναι αυτή? Η κυρία Νάσογλου, που φιλοξενήσαμε και εμείς εδώ στην εκπομπή ως δικηγόρο του ιδιοκτήτη του Όλιβερ. Εάν αναφέρεστε σε μία συνάδελφο η οποία ήρθε για μία μισή μέρα στην υπόθεση, παύτηκε η εντολή της. Αυτό αποκαλέστηκε δικηγόρος του ιδιοκτήτη. Δεν,
Όχι, σας είπα, πάφθηκε η εντολή της. Αυτό σας είπα και εγώ. Η εντολή της... Άρα υπήρξε. Υπήρξε. Η εντολή της έχει παφθεί από την Παρασκευή το πρωί. Άρα υπήρξε όμως δικηγόρος του ιδιοκτήτη. Για μια μισή μέρα. Έστω για μια μισή μέρα, γιατί έτσι τη γνωρίσαμε εμείς. Αυτή τη στιγμή, ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Η δικηγόρη του ιδιοκτήτη είναι η κυρία Σταθία Γρανιτσιώτη και εγώ. Κανένας άλλος. Βασίλη μου, γνωρίζαμε όλοι... αυτό από το ρεπορτάζ. Γνωρίζαμε ότι είχε η κυρία Ανάσουλου εμφανιζότανε. Δεν ξέρω για ποιο λόγο της επιτρέψατε να εμφανίζεται για τόσο μεγάλο διάστημα. Η κυρία Ανάσουλου έχει πάρει διάφορες πρωτοβουλίες. Έχει πάρει διάφορες πρωτοβουλίες τις οποίες εμείς δεν συνεννούσαμε. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει σημασία αυτό. Ούτε θα ασχοληθώ με το τι έγινε με έναν προγενέστερο συνάδελφο. Δεν είναι το θέμα ενός προγενέστερου συναδέλφου, αν μου επιτρέπετε. Είναι το θέμα ότι μέχρι προχτές εμείς γνωρίζαμε μία συγκεκριμένη δικηγόρο με την οποία συνομιλούσαμε για την υπόθεση. Άρα καταλαβαίναμε και ποια είναι η γραμμή. Δεν έχει καμία σχέση με την υπόθεση. Του ιδιοκτήτη. Καμία σχέση. Αυτό λέτε εσείς. Τώρα το σεβόμαστε και προχωράμε. Δεν το λέω εγώ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν γνωρίζω για ποιο λόγο, αν εμφανιστώ εγώ, ας πούμε, και πω ότι είμαι ο δικηγόρος του Πάπα, να με πιστέψετε. Εμείς δεν πιστέψαμε ότι... προφανώς έναν άνθρωπο που εμφανίστηκε και είπε είμαι ο δικηγόρος του Πάπα. Πιστέψαμε έναν άνθρωπο. Όλα τα μέσα. Όλα τα μέσα που εμφάνιζαν ως δικηγόρο του ιδιοκτήτη. Και η εντολή της έχει παυθεί από την Παρασκευή. Πλέον δεν έχει καμία σχέση με την αλλά υπόθεση. Αυτό που λέτε και επιμένετε ότι έχει παυθεί δεν σημαίνει ότι δεν έχει υπάρξει. Δηλαδή, ένας δικηγόρος ο οποίος πήρε μια υπόθεση για μία μέρα ή δύο ημέρες. Αυτό το γνωρίζετε μπορεί να συνεχίσει εσείς, να μιλάει. Ζαμπάντη, αυτό επιτρέψτε το μου, επιτρέψτε μου. Μπορεί να συνεχίσει να μιλάει η ΕΣΑΗ για την υπόθεση. Όχι. Οι μόνοι που μπορούν να μιλάνε για την υπόθεση είναι η κυρία Γρανιτσιώτη και εγώ. Κανένας άλλος. Συνέβη όλοι κάτι σοβαρό. Επειδή είναι μια υπόθεση που απασχολεί όλη την Ελλάδα, το κοινό αγωνιά να μάθει τι έχει γίνει. Συνέβη κάτι σοβαρό και πάφθηκε. Αυτό αφορά τον κηδεμόνα του Όλιβερ και την κυρία. Ωραία, πάμε να δούμε τώρα τα στοιχεία. Ας αφήσουμε την κυρία Νάσουγλου απ' έξω, γιατί χάνουμε και την ουσία του θέματος. Τα ξέρετε εσείς, δεν καταλαβαίνουμε και πάρα πολύ καλά τώρα τι μπορεί να έχει γίνει και δεν είναι και το ζητούμενο. Λοιπόν, πάμε στην ουσία του θέματος. Εσείς από τα στοιχεία που γνωρίζετε, ποιο είναι το σημείο στο οποίο κατευθύνεστε? Ξέρουμε ότι υπάρχει δράστης, υπάρχουν στοιχεία που να οδηγούν τις έρευνες προς έναν συγκεκριμένο άνθρωπο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η προδικασία είναι μυστική. Δεν έχουμε καμία πρόσβαση στη δικογραφία κανένας μας. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει ύποπτος ή δεν υπάρχει κατηγορούμενος ο οποίος να έχει απολογηθεί, σύμφωνα με τον κώδικα ποινικής δικονομίας, δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Mm-hmm. Όλα αυτά τα οποία ακούγονται, όλες αυτές οι παραφιλολογίες, σχετικά με μάρτυρες οι οποίοι δεν τους επιτρέπονται να καταθέσουν ή εμφανίστηκαν ή φοβούνται, όλα αυτά τα πράγματα είναι ψεύδι. Το μόνο που κάνουν είναι να συντηρούν μια κατάσταση η οποία προξενεί ακόμα μεγαλύτερο πόνο στον κηδεμόνα του άτυχου Όλιβερ και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να ακούγονται τέρατα στη δημοσιότητα. Οι αρχές προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους μέσα σε πολύ αντίξωες συνθήκες και το μόνο που επιτυγχάνεται με όλο αυτό το οποίο έχει γίνει είναι να δυσχεραίνεται το έργο τους. Οι άνθρωποι είναι ικανότατοι. Έχουν αναλάβει από την πρώτη στιγμή, έχουν ενσκύψει με μεγάλη σοβαρότητα στη συγκεκριμένη υπόθεση. Μας δίνετε μια εντελώς διαφορετική διάσταση από ό,τι ακούγαμε μέχρι τώρα, βέβαια, κύριε Ζαμπάντη. Φυσικά, γιατί να σας πω κάτι. Είμαι στην υπόθεση από την ώρα 0 και με είδατε μόλις πριν από δύο ημέρες. Αυτό λέει αρκετά πράγματα. Κυρία Γρανιτσιώτη και εγώ είχαμε επιλέξει να μείνουμε στην ανωνυμία, γιατί εργαζόμαστε σκληρά για αυτή την υπόθεση. Mm-hmm. Και δεν είχαμε τον απαιτούμενο χρόνο για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε το κοινό. Όμως επειδή έχουν υποθεί πράγματα που είναι ανεπίτρεπτα, θεώρησαμε χρέος μας και καθήκον μας να βγούμε να ενημερώσουμε ορθώς την κοινή γνώμη. Γιατί τώρα? Γιατί τα αφήσατε αυτά που λέτε ότι έχουν ακουστεί από τις 26 Νοεμβρίου και μετά έχουν ακουστεί σχεδόν τα πάντα? Γιατί το αποφασίσατε πριν από δύο μέρες και δεν βγήκατε μπροστά, πρώτον, να ανακόψετε την όποια λανθασμένη ροή πληροφοριών και δεύτερον, να εξηγήσετε πραγματικά τι συμβαίνει και σε ποιο σημείο βρισκόμαστε για τις έρευνες? Και είναι ένα θέμα για το οποίο βγήκε μπροστά ακόμα και ο Υφυπουργός Προστασίας του Πολίτη και πήρε θέση. Και δεν πήρατε εσείς που χειρίζεστε την υπόθεση από την πρώτη μέρα? Αντιλαμβάνεστε ότι είναι η προδικασία μυστική. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε φυλάδα τη δικογραφία. Ο θάνατος, ο βίος και βάναυσος θάνατος αυτού του σκύλου
δεν είναι τηλεοπτικό προϊόν. Είναι μια πάρα πολύ σοβαρή υπόθεση για την οποία δεν έχει επιληφθεί το άνθρωπο προϊόν, που τον μειώνει. Αφήστε με σας παρακαλώ, να ολοκληρώσω. Εμένα η δουλειά μου είναι μέσα στην αίθουσα. Το ίδιο και της κυρίας Γρανιτσιώτη. Έχουμε και άλλες υποθέσεις οι οποίες τρέχουν. Έχουμε κακουργήματα τα οποία πρέπει να γραφτούν αυτοτελείς ισχυρισμοί. Έχουμε να κάνουμε παραστάσεις στα δικαστήρια. Ναι, την ξέρουμε, την καταλαβαίνουμε τη δουλειά σας. Απλά προσπαθώ να σας εξηγήσω για ποιο λόγο δεν βγαίναμε στα κανάλια. Ναι, αλλά δουλεύουμε, γράφουμε και διαβάζουμε. Το ερώτημα που υποβάλλει εδώ ο Βασίλης είναι πολύ λογικό. Είναι το ερώτημα που σκέφτεται όλος ο κόσμος. Γιατί, κύριε Ζαμπάντη, είναι μια υπόθεση που έχει ξεσηκώσει την κοινή γνώμη. Δεν είναι τηλεοπτική υπόθεση. Και αν κάτι μπορεί να κάνει τηλεόραση σε σχέση με την υπόθεση, είναι μόνο να ενημερώσει τον κόσμο και να ζητήσει αυτό που όλος ο κόσμος θέλει. Να αποδοθεί δικαιοσύνη. Και καλώς ασχολήθηκε η τηλεόραση, να το πούμε και αυτό. Γιατί. Λοιπόν, δεν είναι τηλεοπτική υπόθεση, άρα. Ένα και δύο. Ναι, δικαιοσύνη, ναι. Να σας πω όμως κάτι. Έχει δημιουργηθεί ένα περιραίον κλίμα σε σχέση με τον όποιο άνθρωπο ο οποίος μπορεί να το έχει τελέσει, ότι θα βγούμε έξω με τις δάδες, με τις τσουγκράνες και να το λιτσάρουμε. Απολύτως λάθος. Υπάρχει φυσικός δικαστής. Φυσικά. Υπάρχει φυσικός δικαστής. Εμείς θέλουμε να οδηγηθεί ενώπιον του φυσικού δικαστή όποιος δράστης. Ναι, αλλά ακριβώς. Αυτό που σας ρωτάει ο Βασίλης είναι γιατί αφού δεν μπορούμε να κάνουμε καμία άλλη ενέργεια σε σχέση σαφώς με αυτό. Δεν είμαστε ούτε καδίδες, ούτε είμαστε στο εκτελεστικό απόσπασμα. Μα σαφώς, είναι γιατί σαφές αυτό. Αλλά αυτό που σας ρωτάει ο Βασίλης δεν το σας λέει ότι από τη στιγμή που κάποιοι άνθρωποι βοήθησαν, ενίσχυσαν αυτές τις κατηγορίες και αυτό το αίσθημα ή να χαρακτηρίσουν και να φωτογραφίσουν έναν άνθρωπο, γιατί δεν είπατε εσείς σαν οι βασικοί δικηγόροι και επίσημοι της υπόθεσης ότι αυτά δεν ισχύουν? Εάν δηλαδή η έρευνα αποπροσανατολίστηκε, από όλη αυτή τη ροή πληροφοριών, που ενδεχομένως να αποδίδεται και σε κυνήγι μαγισσών, όπως λέτε εσείς, γιατί το κάνετε τώρα και δεν το κάνετε νωρίτερα? Το πρώτο ερώτημα. Και δεύτερον, αφού είστε πάνω από αυτή την υπόθεση 25 μέρες από την αρχή, επί του πρακτέου, εξέλιξη υπάρχει? Βγήκα αυτή τη στιγμή γιατί ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Δεν πίστευα ότι θα υποθούν όλα αυτά τα πράγματα ποτέ και έπρεπε να αποκατασταθεί αλήθεια. Γι' αυτό το λόγο βγήκα τώρα να τα πω αυτά τα πράγματα. Η κυρία Γρανιτσιώτη αποφεύγει την δημοσιότητα και να βγει στα κανάλια γιατί γνωρίζει λίγαν καλώς ότι αυτό δεν θα οδηγήσει κάπου. Δευτερευόντως, στο δεύτερο πράγμα που μου είπατε, η διαδικασία είναι μυστική. Δεν μπορώ να πω τίποτα σε σχέση με τη δικογραφία. Άρα είναι απολύτως σαφές και απολύτως κατανοητό. Υπάρχει δικογραφία? Δικογραφία αυτή τη στιγμή βέβαια υφίσταται. Είμαστε στην προδικασία, γίνεται προανάκριση. Δεν την έχει, επειδή ακούστηκαν διάφορα. Ακούστηκε ότι είναι στα χέρια του Υπουργού. Ακούστηκε ότι έχει πάει στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου. Ακούστηκαν διάφορες παραφιλολογίες. Είναι όλα αυτά ψέματα? Βεβαίως. Η δικογραφία βρίσκεται στα χέρια των αρμοδίων προανακριτικών αρχών. Τίποτε άλλο. Συμπληρώνετε. Ούτε στα χέρια του Υπουργού, ούτε πουθενά. Αρμοδιότητα έχει η εισαγγελία και οι πράξεις όλες επιλαμβάνονται από τις διοκτικές αρχές. Τίποτε ξεκάθαρο παραπάνω. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ζαμπάντη. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο. Εγώ ευχαριστώ. Σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και ερχόμαστε σε πολύ πολύ λίγο. Εκλεκτή παρέα, εκλεκτή συντροφιά σήμερα. Ο Παναγιώτης Μπουγιούρης είναι απέναντί μου. Καλώς ήρθες. Γεια σου, Λένη. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Έχω πάρα πολλά χρόνια να σε δω. Η πρώτη μας γνωριμία νομίζω είναι στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη, στη Θεσσαλονίκη. Ήσουν ακόμα τότε εκεί. Ναι. Είναι η πρώτη μας γνωριμία. Αυτό ξέρω, είναι 10 χρόνια. Κάπου εκεί είναι, ναι. 10 είναι πολλά τα χρόνια. Μπορεί και λίγο παραπάνω. Νομίζω ήταν 2010, κάτι τέτοιο. 12 χρόνια. Εκεί ήταν. Εκεί. Πώς είσαι, Παναγιώτη, τι κάνεις? Κουρασμένος, γιατί κάνεις πολλά και διαφορετικά πράγματα. Τώρα αισθάνομαι καλύτερα. Είχα κουραστεί λίγο με τις πρόβες, γιατί προετοιμαζόμουν για δύο παραστάσεις παράλληλα. Που παίζουμε τώρα, έχουμε ξεκινήσει και τις δύο παραστάσεις. Οπότε τώρα απολαμβάνω την παράσταση. Έρχεται ο κόσμος, απολαμβάνει και ο κόσμος από ό,τι φαίνεται τις παραστάσεις. Άρα είσαι 7 στα 7. Είμαι 7 στα 7, ναι. Δύσκολο αυτό, ε. Εντάξει, δεν είναι πρώτη φορά. Μπορώ να σου πω ότι ίσως είναι και πιο δύσκολο άλλες φορές που έχεις το προγύρισμα και πρέπει να τελειώσει το γύρισμα και να τρέξεις να πας στο θέατρο μετά. Ίσως αυτό να είναι και ακόμα πιο κουραστικό.
Οπότε θέλω να σου πω, να έχεις δεσμευμένα τα απογεύματά σου για την παράσταση, εντάξει, είναι κάτι διαχειρίσιμο. Εσύ τώρα έχεις αφοσιωθεί, έχεις αφιερωθεί στο θέατρο κατά κάποιο τρόπο, γιατί έχεις κάνει και δύο ταινίες, μία εδώ στην Ελλάδα και μία στο εξωτερικό, ναι, θα τα πούμε. Αλλά γιατί μόνο θέατρο και όχι τηλεόραση καθόλου? Έτυχε, δεν είναι κάτι. Και ξέρεις, πολλές φορές μου το λένε, ή ξέρω, να, όπως είπες, έκανε την ταινία στο εξωτερικό, μου λένε, χαθήκατε, πού είσαστε, γιατί δεν. Εγώ πάντα κάνω, δεν έχει σημασία. Δηλαδή, μπορεί να είμαι στο θέατρο, μπορεί να είμαι σε μια ταινία στο εξωτερικό, μπορεί να είμαι κάπου αλλού. Εντάξει, ανάλογα το κοινό που θα σε δει, ναι, που θα επιλέξει να σε δει, μπορεί να αισθάνεται. Δηλαδή, κάποιο που βλέπει τηλεόραση σου λέει, α, λείπεις. Κάποιο που βλέπει όμως θέατρο, είμαι ήδη σε δύο παραστάσεις. Οπότε τι σημαίνει. Αλλά ως μέσο, επειδή η τηλεόραση είναι γενικά το μέσο που μπαίνει περισσότερο στα σπίτια, ναι, του, ναι, κόσμου, αισθάνονται, αν δεν κάνει τηλεόραση, αισθανόμαστε ενδεχομένως ότι. Είναι καθαρά θέμα τύχης, δηλαδή ποια πρόταση θα έρθει πρώτη και ποια πρόταση βέβαια αισθάνεσαι ότι σου αρέσει καλλιτεχνικά. Δηλαδή σε γεμίζει να δεχτείς τη συνεργασία. Σου λείπει εσένα η τηλεόραση? Καθόλου, δεν είναι. Ένα κομμάτι της δουλειάς είναι γι' αυτό. Είναι άλλο το μέσο. Δεν μου λείπει με την λογική ότι. Δηλαδή θα μπορούσα να μου λείψει η δουλειά εν γέννη. Ναι. Να μην δουλεύω, να μην κάνω αυτή τη δουλειά ή να κάνω κάτι άλλο. Σαν με ένα άλλο είδος της δουλειάς μου, όχι, δεν μου λείπει. Έχεις δει κάτι φέτος τηλεοπτικά που να έχεις πει ότι μ' άρεσε αυτή η δουλειά, την ξεχώρισα? Εντάξει, δεν μπορώ να σου πω ότι παρακολουθώ κάτι επισταμμένος. Μ' αρέσει όμως που βλέπω γενικά μια πολύ καλή, πώς να το πω, μυθοπλασία. Δηλαδή, βλέπω πολύ ενδιαφέροντα σενάρια, βλέπω σενάρια που έχουν ασχοληθεί με διαφορετικές εποχές. Βλέπουμε δράματα εποχής, με πολύ ωραία κοστούμια, με πολύ ωραία σκηνικά. Έτσι, πιο πρωτότυπες ιστορίες. Δηλαδή, θεωρώ ότι έκλεισε ένας μεγάλος κύκλος της ελληνικής τηλεόρασης που είχε να κάνει περισσότερο με δράματα πιο σύγχρονα. Ναι, και τότε τα καθημερινά που κάνατε κι εσείς. Που ήταν ιστορίες πιο πολύ, ξέρεις, ανθρώπων. Ερωτικές, αλλά και ανθρώπων του σήμερα, ρε παιδί μου. Με μοντέρνα σπίτια, μοντέρνα αυτοκίνητα, ξέρω εγώ το έτσι κτλ. Η τέχνη θέλει να. Η εποχή, ας πούμε, να αλλάζει. Ξέρετε, είναι το παραμύθι που λέμε μια φορά και έναν καιρό. Τώρα είχαμε ανάγκη. Κάποιον άλλο καιρό, κάποιαν άλλη φορά. Είχαμε ανάγκη από αυτό το παραμύθι τώρα, το παραμύθι εποχής, ας πούμε. Νομίζω ναι, αλλά θέλω να πω ότι αυτό είναι μια, πώς να το πω, πάγια ανάγκη της μυθοπλασίας. Πάντα πρέπει να αναφέρεσαι και σε διαφορετικές εποχές και σε διαφορετικές συνθήκες, έτσι να το πω. Εσείς τότε με τα καθημερινά, ήταν και η εποχή που μπαίνανε, δηλαδή κάνανε νούμερα τηλεθέα στα καθημερινά σύριαλ τεράστια. Γιατί ήταν εξαιρετικές δουλειές, οι οποίες αλλάξανε ουσιαστικά και τη σελίδα στον τρόπο γυρίσματος. Δηλαδή ήταν όλα εξωτερικά γυρίσματα, ήταν σε φυσικούς χώρους, ήταν πολύ απαιτητικά γυρίσματα. Δηλαδή κάναμε 12 και 14 ώρες γύρισμα την ημέρα για να βγει αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο ήταν φάμιλο. Πώς να το πω, το αποτελέσμα που θα έπαιρνες από ένα εβδομαδιαίο σύριαλ. Mm. Το εβδομαδιαίο γύριζες ένα επεισόδιο όλη τη βδομάδα. Ή μια ταινία που θα πας σε φυσικούς χώρους, θα στήσεις τις κάμερες, τα φώτα κτλ. Οπότε πρέπει να γίνει κάτι ανάλογο σε αυτές τις σειρές με καθημερινή προβολή. Και γι' αυτό τις αγάπησε πάρα πολύ και ο κόσμος. Τώρα θα έκανες κάτι καθημερινό? Μα πλέον νομίζω ότι η ανάγκη του κοινού είναι για να βλέπει κάτι ή αν όχι σε καθημερινή επαφή με αυτή τη σειρά. Δεν έχει περάσει πλέον το φορμάτ της εβδομάδας, ότι θα δω ένα επεισόδιο τη εβδομάδα και ναι, θα περιμένω την άλλη εβδομάδα. Τρεις, τέσσερις φορές τη εβδομάδα. Είναι απέτηση του κοινού πια. Δεν μπορείς να δώσεις λιγότερο. Ή αν, ακόμα και αν το γυρίσεις, ρε παιδί μου, να κάνεις περιορισμένο αριθμό επεισοδίων, να πεις 20-30 επεισόδια, ξέρω εγώ, θα γυριστούν όλα μαζί. Οπότε μετά να μπορεί το κοινό να τα δει πιο γρήγορα, είτε σε πλατφόρμα, είτε ξέρεις. Εσύ είπανε γιατί ασχολούσουν τότε με τα νούμερα, δηλαδή πεζόταν ένα επεισόδιο. Θα είχες το άγχος την επόμενη μέρα να δεις την απήχησή του στον κόσμο? Εντάξει, δεν το έκαναν από την αλήθεια και. Επειδή πηγαίνανε καλά. Μπορεί να ήμουν και λίγο καλομαθημένος, ναι. Πηγαίνανε καλά, δηλαδή δεν προλάβαινε και να έρθει η αγωνία, ναι, έτσι. Είχαν επιτυχία εξ αρχής, οπότε ναι, δηλαδή δεν. Ούτε υπήρξε κάποια στιγμή να πεις ότι ξεκίνησε κάτι πολύ δυναμικά και μετά έκανε κοιλιά και ξέρω εγώ αυτά. Είχαν πάντοτε μια πολύ καλή επιτυχία, καλή αποδοχή, οπότε δεν ανησύχησα ποτέ ιδιαίτερα. Θα πιαστώ από το καλομαθημένος, yeah, και θα σε ρωτήσω πόσο καλομαθημένος είσαι γενικά στη ζωή σου. Είσαι της ασφάλειας, είσαι του θέλω να γίνονται όλα όπως τα θέλω. Μη σου χαλάσει κανένας το. Θέλω να γίνονται όλα όπως θα θέλω, επειδή είμαι πάρα πολύ εγωιστής. Αλλά
Όχι, ναι, δεν νομίζω ότι κινούμε εκ του ασφαλούς. Μάλλον το αντίθετο θα σου λέγα. Δηλαδή αισθάνομαι ότι αν κάτι δεν με γεμίζει, δεν διστάζω να απομακρυνθώ. Χωρίς να σκεφτώ ότι πολλές φορές ας πούμε, κάνουμε κάποιους αναγκαστικά κάποιους συμβασμούς και λέμε ρε παιδί μου, εντάξει τώρα δεν πειράζει, άσε να τελειώσει η σεζόν. Δεν είσαι έτσι, μη χαλάσει τη συνεργασία κτλ. Άμα αισθάνομαι ότι δεν είμαι εγώ ή δεν μπορώ να είμαι εγώ ή αισθάνομαι ότι δεν το κάνω λίγο κάτεργο, ρε παιδί μου, λίγο ναι. Καταναγκαστικά. Δυσκολεύομαι να μπω σε αυτό το ρόλο. Έχεις φύγει από δουλειά ή από σχέση έτσι από άλλη δουλειά. Από δουλειά πες μου αρχικά. Ναι, ναι. Και μετά, αν θέλεις να μου πεις και στην προσωπική ζωή, για αποπίεση. Ναι, φυσικά. Λες, δεν αντέχω άλλο. Και ναι, παράτησες τη δουλειά στη μέση. Ναι, εντάξει, όχι, δεν την παράτησα βέβαια με όρους, πώς να το πω, την άλλη μέρα το πρωί να μην έρθω. Ναι. Ολοκληρωνόταν, ας πούμε, το συμβόλαιο και δεν ανανέωνα. Αισθανόμουν ότι δεν μπορώ να συνεχίσω. Στην προσωπική σου ζωή. Καλά, στην προσωπική ζωή συμβαίνουν όλες οι πτυχές. Υπάρχουν στιγμές που κάτι έχει τελειώσει νωρίτερα από όσο θα ήθελες, κάποιος έχει απομακρυνθεί, εσύ έχεις απομακρυνθεί, το έτερον ίμιση έχει απομακρυνθεί, όλα συμβαίνουν αυτά. Ναι, καλά, μου απαντήσεις πολύ γενικά, εσύ λέω τι κάνεις ο άνθρωπος. Απαντήσεις πολύ γενικά γιατί αυτά λέγονται προσωπικά. Προσωπικά. Υπάρχει λόγος που λέγονται προσωπικά. Προσωπικά, γι' αυτό είπα πρώτα με τα επαγγελματικά και να ρωτήσω γενικά τα προσωπικά. Στα προσωπικά σημαίνουν τα πάντα. Δεν υπάρχουν, δηλαδή όποιος πει ότι μου σημαίνει μόνο το ένα ή μόνο το άλλο, θεωρώ ότι είτε είναι πάρα πολύ άτυχος, που του σημαίνουν μόνο συγκεκριμένα πράγματα, ή πολύ τυχερός. Ή πολύ τυχερός. Γιατί αποκτά μετά μια μανιέρα. Ακριβώς. Οπότε σου λέει, ξέρω τι περιμένω. Έχεις μετανιώσει ποτέ για απομάκρυνσή σου που τελικά θεώρησες με τον καιρό ότι ήταν βιαστική, ότι θα έπρεπε να δώσεις λίγο περισσότερο χρόνο. Όχι, όχι. Γιατί σου είπα ότι ο λόγος που, πώς να το πω, επέλεγα κάποια πράγματα, ήταν πάντοτε συναισθηματικά, αν θέλεις. Το κίνητρο ήταν ψυχικό. Mm-hmm. Δηλαδή δεν μπορούσα να υπάρξω διαφορετικά. Οπότε δεν είχε νόημα. Δηλαδή, ακόμα κι αν πεις ότι μετά μια συνεργασία γνώριζε πολύ μεγάλη επιτυχία κτλ. Δεν είχε νόημα όμως να είμαι εγώ εκεί πέρα γιατί δεν αισθανόμουν ο εαυτός μου. Αυτό είναι ωραίο που έχεις μια συνέπεια με το μέσα σου. Δηλαδή, και αυτό σου δίνει και την ασφάλεια της απόφασης, έτσι. Εντάξει, δεν το λέω. Δεν είναι γενναιότητα. Γιατί ξέρεις που κάποιος μπορεί να το πάρει ως γενναιότητα. Μπράβο ρε φίλε, κάνεις το δικό σου. Δεν είναι γενναιότητα, είναι εσωτερική ανάγκη. Δεν γίνεται, δεν μπορώ. Και αυτό δίνει και όμως και την ψυχική υγεία που χρειαζόμαστε. Ναι, σε αυτό έχεις δίκιο. Δηλαδή αναγνωρίζω κάπου τα όρια μου. Ξέρω ότι μέχρι εκεί μπορώ να είμαι ισορροπημένος. Αν περάσω αυτό το όριο, δεν θα μπορώ να το διαχειριστώ. Δεν θα μπορώ να είμαι ισορροπημένος. Θα έχω νεύρα. Θα αποτεθάμε αυτός. Τι δεν συγχωρείς τους ανθρώπους καθόλου, τι δεν μπορείς να ανεχθείς. Καλή ερώτηση, δεν ξέρω, δεν το έχω σκεφτεί. Νομίζω γενικά είμαι αρκετά μεγαλόθυμος. Δεν... εντάξει, κοίταξε, άμα αισθανθώ, ρε παιδί μου, ότι κάποιος... εντάξει, δεν μου φερθεί και πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι θα απομακρυνθώ, ψυχικά τουλάχιστον. Mm-hmm. Θα διεκδικήσεις το δίκιο σου, θα το προσπαθήσεις. Όχι, δεν έχω κάτι να προσπαθήσω. Δηλαδή θέλω να πω, ο κάθε άνθρωπος κάνει. Είναι και αυτός. Ξέρεις, ο κάθε άνθρωπος κάνει. Θα σου πω, δικαιολογώ τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή θέλω να πω, ο καθένας κάνει αυτό που νιώθει και ο ίδιος. Απλά νιώθω ότι κάποια στιγμή, ξέρεις, το όριο του ενός με τον άλλον φτάνει σε ένα σημείο που δεν μπορεί πλέον. Θεωρώ ότι η φιλία ή οποιαδήποτε άλλη μορφή σχέσης έχει να κάνει λίγο με την αλληλοεπικάλυψη. Δηλαδή, της δικιάς σου προσωπικότητας με την προσωπικότητα αλλού. Δηλαδή, υπάρχει μια. Πώς να το πω. Μια χημεία. Μπράβο, γι' αυτό λέμε για χημεία έτσι στις σχέσεις. Αν αισθανθώ λοιπόν πλέον ότι αυτή η χημεία αρχίζει να διαταράσσεται, αρχίζει να απομακρύνεται, να φεύγει δηλαδή μια προσωπικότητα του αλλού. Να φτάνει σε ένα όριο πιο απομακρυσμένο. Οπότε εκεί δεν έχεις πλέον να πεις τίποτα με τον άλλον. Σωστό. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα γιατί κάνει πρεμιέρα και η ταινία σας, ναι, ο Καπετάν Μιχάλης. Ναι. Ακούω πάρα πολύ καιρό για αυτή την ταινία γιατί έχω έτσι πολύ μεγάλη αγάπη στον Μιχάλη τον Ιατρόπουλο. Και με έχει μεταφέρει με έναν τρόπο στο κλίμα, στις ημέρες, στα γυρίσματα. Πες μου δύο λόγια, πώς έζησες εσύ τα γυρίσματα, πώς ήταν η εμπειρία. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, ίσως ήταν από τις καλύτερες στιγμές της καριέρας μου, γιατί, για τον εξής λόγο. Όχι μόνο γιατί μιλάμε για ένα καταπληκτικό έργο του Νίκου Καζαντζάκη.
Μιλάμε ίσως για το πιο, το πιο γνωστό του έργο. Ένα εμβληματικό έργο. Είναι το έργο που έχει κάνει τις μεγαλύτερες πωλήσεις ως βιβλίο παγκοσμίως. Ότι έχει γίνει η κινηματογραφική του μεταφορά με ρεαλισμό, με πολύ υψηλό επίπεδο της καλλιτεχνικής παραγωγής. Αλλά ουσιαστικά αυτό που την ξεχωρίζω αυτή τη δουλειά ήταν γιατί ήταν από τις λίγες στιγμές που είχαμε το χώρο και το χρόνο να αφιερωθούμε μόνο σε αυτή τη δουλειά. Ναι, οι ηθοποιοί στην Ελλάδα έχουμε λίγο την κατάρα ότι πρέπει να τρέχουμε διαρκώς, μέσα, ακόμα και στην ίδια μέρα, σε δύο και τρεις διαφορετικές δουλειές. Το γύρισμα, το θέατρο, τη συνέντευξη, το ένα, το άλλο κτλ. Ήταν τρεις-τρεισήμισι μήνες αποκλειστικά στην Κρήτη, από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία των γυρισμάτων, όπου ήμασταν εκεί πέρα, στους φυσικούς χώρους που έπρεπε να γίνουν τα γυρίσματα, αφιερωμένοι μόνο στο ρόλο μας ο καθένας, με το έργο, με το σκηνοθέτη μας, με το χαρακτήρα μας, δηλαδή όπως πρέπει να γυρίζεται μια ταινία. Σήμερα στους κινηματογράφους θέλω να δώσουμε έτσι όλα τα αστέρια να στείλουμε εμείς να είναι καλοτάξιδοι, αν και σίγουρα θα την αγαπήσει και θα την αγκαλιάσει ο κόσμος. Μακάρι, μακάρι. Θεωρώ ότι είναι δεδομένο γιατί μας λείπουν οι καλές, ωραίες ταινίες. Σίγουρα, σίγουρα. Στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχουμε ακόμα μια σταθερή παραγωγή ταινιών. Δηλαδή γίνονται κάποιες έτσι, κάποια χρονιά θα βγουν μία-δύο ταινίες, στην καλύτερη περίπτωση να βγει η τρίτη. Να, φέτος ας πούμε είναι ευχής έργων που έχει βγει και η Φόνησα. Ένα άλλο σπουδαίο έργο του Παπαδιαμάντη. Δηλαδή θεωρώ ότι ήταν πολύ όμορφη χρονιά η φετινή. Θέλω να μου πεις και λίγο τα θεατρικά σου, γιατί Δευτέρα και Τρίτη είσαι στο Ίδρυμα Κακογιάννης. Ναι. Παίζουμε τον Σεργέη. Ο Σεργέη είναι και πολύ βλάκας. Μία μαύρη κωμωδία ρώσικη του Δημήτρη Ντανίλοφ. Τον Δημήτρη Ντανίλοφ τον ξέρει το θεατρόφιλο κοινό από ένα άλλο έργο του, Ο άνθρωπος από το Ποντόλσκ, που επέκτηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία πέρσι-πρόπερσι. Αυτό είναι το καινούριο του έργο, το οποίο το βρήκε η Ταμίλα Κουλίεβα, έκανε τη μετάφραση και τη σκηνοθεσία. Είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία και από ό,τι φαίνεται ήδη ο κόσμος την απολαμβάνει πάρα πολύ αυτή την παράσταση. Δευτέρα και Τρίτη είναι αυτή. Δευτέρα και Τρίτη, ναι. Τώρα Τετάρτη με Κυριακή. Τετάρτη με Κυριακή, είπα να μην κάθομαι, ναι. Έτσι, και αρκετές ημέρες, παιδί μου, έτσι. Οπότε εκεί συνέβη κάτι πάρα πολύ όμορφο. Μετά από τόσα χρόνια, σχεδόν όσα χρόνια είχαμε να τα πούμε από τη Θεσσαλονίκη. Παίζετε με τη Φέη Ξυλά. Συναντήθηκα με τη Φέη Ξυλά ξανά καλλιτεχνικά, κάνοντας πάλι ένα καταραμένο ερωτικό ζευγάρι. Και συναντιόμαστε λοιπόν επί σκηνής στη σκηνή του θέατρου Σταθμός, στην πλατεία του Μεταξοργίου, στην πλατεία Καραϊσκάκη. Σε σκηνοθεσία του Μάνου Καρατζογιάννη, το καινούριο έργο της Γιασμίνα Ρεζά, τον Μπέλα Φιγκούρα. Πάλι η Γιασμίνα Ρεζά είναι πολύ γνωστή στο θεατρόφιλο κοινό. Από το Art, από το Θεό της Φαγής, μια πολύ σπουδαία και αναγνωρισμένη συγγραφέα. Εύχομαι όλα τα καλά. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία. Να σου φέρει το 2024 ό,τι επιθυμείς και ό,τι θα κάνει την καρδιά σου να αισθάνεται όμορφα και ωραία. Είστε καλά. Και πολύ. Καλή επιτυχία και στα θεατρικά σου και στα κινηματογραφικά σου. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Ελπίζω να τα πούμε σε άλλα 10 χρόνια. Σε άλλα 10 χρόνια. Καλά. 20 χρονών θα είμαι, κάπου θα με πετύχεις. 20 είπα λίγα, καλή. Εντάξει. Το παράκανα, Έφη. Αλλά άμα έρθω στα Μεντίζενες, μπορεί να παραμείνω στα 20. Καλέ. Όσο πας και γίνεσαι Αγιοβασιλίτσα. Ναι. Όλο και πας προς το μεγάλο συμβάν. Τώρα που θα περνάνε οι μέρες θα βάλω και το σκούφο του Αγίου. Έτσι σε θέλουμε, έτσι σε θέλουμε. Λοιπόν, είμαστε όλοι έτσι χαρούμενοι. Είμαστε όλοι στην τελική ευθεία για τη γιορτή. Και δεν υπάρχει άλλη μέθοδος, θέλω να σου το πω αυτό με το καλημέρα. Καλημέρα σας. Δεν υπάρχει άλλη μέθοδος που να είναι τόσο μετρήσιμη για την τελευταία στιγμή. Όταν μπορείς και θέλεις να φορέσεις κάτι πιο στενό στις γιορτές. Και μπορείς, σας προκαλούμε, θέλουμε, φέρτε και τη δική σας μεζούρα, έχουμε στα Μεντιζενές. Όταν μπορείς, παιδί μου, με μία θεραπεία να μετρήσεις έως 6 πόντους, από 4 έως 6, ας πούμε, εδώ, ναι. Ή στην κοιλιά, ή στους μυρούς, ή ο άντρας στο στομάχι, 6 πόντους. 6 πόντους. Σε μία θεραπεία. Ποια άλλη μέθοδος μπορεί να το κάνει αυτό? Μόνο η αυθεντική κρυολιπόληση, η οποία είναι διάσημη σε όλο τον κόσμο, αλλά πρέπει να βρεις την αυθεντική. Διότι έχει διαφορά το ημιτασιόν από το original. Πάντα. Έτσι, σε όλα τα πράγματα. Εδώ μιλάμε για τα Μεντίζενες, 35 χρόνια αξιοπιστίας, αγάπης από όλους εσάς. Ανταποδίδουμε με μια σούπερ προσφορά. Θα πάρεις 40 ευρώ το ανατομικό σημείο. Δηλαδή, μπορείς να μειώσεις την κοιλιά έως 6 πόντους. Εγώ σου λέω κάποιος ότι δεν ανταποκρίνεται άμεσα τόσο πολύ και χάνει 4.
Δεν είναι φανταστικό? Αλλά τέσσερις γιατί, είναι λίγοι. Γι' αυτό το λέμε το από τέσσερις έως έξι, γιατί μερικοί οργανισμοί που έχουν μπλοκάρει ο μεταβολισμός χάνουν τέσσερις. Οι πιο έτσι μάχημοι χάνουν έξι. Εξαρτάται από το, εξαρτάται από το μεταβολισμό. Ναι. Βέβαια, όταν βάλει μπροστά το μεταβολισμό η κρυολιπόληση η αυθεντική, δεν υπάρχει περίπτωση μετά να μην καίει και να μην μειωθούν κι άλλο οι πόντοι. Πρόσεξε με, είναι 4 έως 6 σε 4 ανατομικά σημεία. Είναι η τετραπλή. Οπότε 4-6, 24. Φανταστικό για ολόσωμο μακρύ μαύρο φόρεμα, ας πούμε. Καλά, ή πλάτη, για άσπρο πουκάμισο στον άντρα που θα μάρκαρε η κυλίτσα. Φανταστικό για το ρεγγιό. Άρα μην λες 4-6, θα λες 24 συνολικά. Θα λέω το συνολικό, λες. Αυτό είναι. Ό,τι το πεις. Λέω. Λοιπόν, το βασικότερο είναι το 40 ευρώ, το οποίο το κλειδώνεις μέχρι τη μία. Δεν υπάρχει στα καταστήματα. Αν μας πεις, πρωινό σου στο 210-51-58-160 και 7053-53 στην Κύπρο. Να σου πω εγώ πώς νιώθω όταν πάω και κάνω. Θέλω να μου πεις αν πρέπει να κάνω κάτι πριν, αν απλά έρχομαι και κάνω τη θεραπεία μου, ναι, αν με πρέπει να κάνω κάτι μετά. Εσύ έλα να πιούμε και καφέ, βρε Ελένη. Καλά, εγώ εντάξει. Πού να σου βάλω με την κεφαλή. Λοιπόν, κάνω λίγο πλάκα, αλλά δεν υπάρχει καμία οδηγία για μετά, γιατί δεν υπάρχει σημάδι. Δεν υπάρχει κοκκινίλα. Δεν χρειάζεται πριν, ας πούμε, να προετοιμαστείς να κάνεις κάτι. Απολύτως. Έρχεσαι σε break από τη δουλειά, ας πούμε, κάποιος άνθρωπος τώρα που τρέχει, τελευταία στιγμή. Κάνει τετραπλή κρυολιπόληση, σηκώνεται, μετράει με τη μεζούρα, ντύνεται. Και φεύγει. Και φεύγει. Συνεχίζει τη δουλειά σου. Κανονικά. Χωρίς σημάδι, χωρίς πόνο. Το μόνο που θέλουμε από εσάς είναι μετά να πίνετε πολύ νερό. Και πριν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το νερό, γιατί έχει σπάσει τα λιποκύτταρα με τις δέσμες ψύχους και θερμότητας. Όπως είδαμε και στο σχετικό animation, τα σοκάρει τα λιποκύτταρα, τη μεμβράνη. Δηλαδή, άμα τα πάει στους 40 και μετά στους μείον 12, σπάει η μεμβράνη και φεύγει με τις φυσικές μας λειτουργίες το λίπος. Αλλά αυτές οι δέσμες συναντούν και τους ιστούς και ανεβάζουν το δέρμα, το σφίγγουν, μειώνουν την κυταρίτιδα. Είναι πολυμέθοδος, είναι επανάσταση η κρυολιπόληση. Αρκεί, το ξαναλέω, να είναι η νέας γενιάς που σφίγγει και την επιδερμίδα και αντιμετωπίζει κυταρίτιδα, να είναι η νέας γενιάς που υπάρχει σε Ελλάδα και Κύπρο στα Μεντίζενές. Λοιπόν, το διαγνωστικό ραντεβού, το τονίζουμε, είναι άσχετο με την αγορά, με την απόφασή σας, το έχετε όλοι δώρο. Σύνταγμα Μαρούσι, Περιστέρι, Πειραιά, Τσιμισκή, Θεσσαλονίκη, Κρήτη, στα Χανιά, Κύπρος, τη Λεμεσό και τη Λευκωσία. Και με 159 ευρώ. Τελική τιμή, 4 λοιπόν αναρροφήσεις χωρίς νηστέρι. 210-51-58-160. 7053-53 στην Κύπρο, μέχρι τη μία αυστηρά με σειρά προτεραιότητας. Ευχαριστούμε, Φάκη μου. Και εμείς. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Την ωραιότερη συνταγή του κόσμου για να γεμίσετε αυτά τα Χριστούγεννα τη γαλοπούλα σας, μην χάσετε δευτερόλεπτο, γιατί η Ντίνα μου μπήκε στην κουζίνα και με τα μαγικά της χέρια θα κάνει την πιο ωραία γεμιστή γαλοπούλα με βουτυρένια κρούστα. Ακριβώς, καλημέρα σε όλους. Είναι δύσκολο πολύ αυτό, θέλω να το δω πολύ αναλυτικά. Ποιος δεν θέλει να έχει εξασφαλισμένη την επιτυχία της γαλοπούλας. Όλοι θέλουν. Γιατί όλοι τι λέμε, όλοι λέμε, μα αυτή η γαλοπούλα είναι στεγνή. Και είναι αλήθεια. Γι' αυτό λοιπόν σας έχουμε το μυστικό. Πάμε, γιατί έχουμε πολλή δουλειά, Ελένη μου. Πες μου πρώτα που κρύβεται το μυστικό. Στη βουτυρένια κρούστα. Μάλιστα. Και σήμερα θα δείτε ότι με το βούτυρο Λούρπακ θα φτιάξουμε μια πάστα βουτύρου, την οποία, παρακαλώ, θέλω να σας το πω πριν το δείτε, θα τη βάλουμε μεταξύ του δέρματος και του κρέατος της γαλοπούλας. Άντε, τώρα να δούμε. Αυτό είναι ολόκληρη, αυτή είναι η ιατρική. Πάμε να δούμε τις κάρτες μας με τα υλικά για να δούμε τι θα χρειαστούμε για τη γεμιστή μας γαλοπούλα με τη βουτυρένια κρούστα. Λοιπόν, μία μέτρια γαλοπούλα βάρους 2,5 με 3 κιλά και για το ψήσιμο, χυμό από 3 πορτοκάλια, χυμό από 3 λεμόνια, 100 ml πετιμέζι. 100 γραμμάρια βούτυρο, λούρπακ, λιωμένο, 30 ml ελαιόλαδο, 1/4 του κουταλιού του γλυκού μπαχάρι, αλάτι και πιπεράκι. Για την κρούστα, 250 γραμμάρια βούτυρο λούρπακ μαλακωμένο, φύλλα από 7-8 κλαδάκια θυμάρι φρέσκο, 1/4 του κουταλιού, από το κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι σε σκόνη, αλάτι, πιπέρι.
για τη γέμιση. 50 γραμμάρια βούτυρο λούρπακ, ένα κουταλάκι της σούπας ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια μοτσαρέλα τριμμένη άρλα, 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 100 γραμμάρια ρύζι γλασέ χαλάστρας, 100 ml κρασί κόκκινο, 50 γραμμάρια κουκουνάρι, 50 γραμμάρια σταφίδες μαύρες, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα σε σκόνη, 1/4 από το κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι σε σκόνη, αλάτι και πιπέρι. Ωραία. Τελειώσαμε. Ωραιότατα. Λοιπόν, έχω προχωρήσει λίγο, Ελένη μου, ώστε να προλάβουμε να τα πούμε όλα. Έχω ήδη βάλει με λίγο κρεμμύδι το ρύζι το γλασέ. Εγώ βάζω γλασέ στην γέμιση. Γλασέ ελληνικό, γλασέ χαλάστρας. Λοιπόν, βάζω λοιπόν το ρύζι με το κρεμμύδι και έχω σβήσει με κρασί. Η γέμιση η οποία θα κάνω είναι το πολύτικο ρύζι. Αυτό το ρύζι το πιο απλό και το πιο νόστιμο απ' όλα. Προσθέτω εδώ κουκουνάρι που το έχω καβουρδίσει και μ' αρέσει πάρα πολύ. Τρελαίνομαι κι εγώ. Σταφίδα κορινθιακή, ωραιότατα. Και τα μπαχάρια με τα οποία θα παίξω, γιατί όντως εδώ είναι όλη η γεύση που θα δώσετε. Είναι μπαχάρι σε πούδρα και κανέλα σε πούδρα. Λοιπόν, κανέλα... Μπαχάρι, δοκιμάστε το συνδυασμό και θα με θυμηθείτε. Αλάτι και πιπέρι φυσικά. Αλατάκι και πιπεράκι. Είμαστε λοιπόν στη γέμιση. Να τα κάνουμε όλα τα βήματα όπως πρέπει. Να πάρω λίγο για να ναι, καρδούλα μου, να πάρεις να γιατί το δοκιμάσω. Θέλω να δοκιμάσεις οπωσδήποτε και τη γέμιση, αλλά και να δεις πόσο τρυφερό είναι το κρέας της γαλοπούλας. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, εδώ είμαστε έτοιμοι και είναι η γέμισή μας. Πάμε τώρα. Θα πάρω λοιπόν το βούτυρο, θα πάρω λούρπακ που το έχω μαλακώσει σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν θέλω να πάτε και να το βάλετε στο κατσαρολάκι να μου το λιώσετε. Όχι, θέλω να είναι μαλακό. Ανοίγω λοιπόν και πάω να φτιάξω την περίφημη πάστα για την κρούστα που τόσες ώρες εδώ συζητάμε σε όλο το πλατό. Παίρνουμε. Λοιπόν, να το βάλω εδώ μπροστά για να το βλέπετε. Έχω και τη γαλοπούλα. Είμαι καλά εδώ. Λοιπόν, και το βάζω λοιπόν μέσα στο μπολ. Θα βάλω αλάτι, πιπέρι. Θέλω να με προσέξετε γιατί πραγματικά είναι ένα από τα μυστικά που στο τέλος θα σας τα πω γιατί είναι τρία τα μυστικά. Θα βάλω γάντι. Εδώ. Την είναι πάρα πολύ ωραία. Πες μου, κοίταξε τι ωραία που έχει ψηθεί. Και τι ωραία που έχει κοπεί. Και πόσο νόστιμη και ζουμερή. Και ζουμερή. Λοιπόν, δεν είναι στεγνή σαν αυτό. Να τρως... Γιατί το πρόβλημα με τη γαλοπούλα είναι αυτό. Είναι ένα πουλερικό... Στεγνώνει. Που είναι αλήθεια είναι αυτό. Άρα λοιπόν, επειδή πάρα πολύ αποφεύγετε να το κάνετε, ήθελα σήμερα να μοιραστώ μαζί σας αυτό το μυστικό, γιατί είναι ένα πιάτο γιορτινό. Κοίταξε εδώ τι όμορφο που είναι δεν τώρα, μπορώ να με το ριζάκι, το πορτοκαλάκι του. Θα το κάνω. Λοιπόν, όμορφη μου Ελένη, τι να κάνω? Πρόσεξε να δεις τώρα τι κάνω. Βάζω εδώ αχεράκι, το μόνο θυμάρι μέσα στο βούτυρο που έχει μαλακώσει. Θα το κάνω λίγο με συνοπτικές διαδικασίες, ωραίο. Γιατί ο τηλεοπτικός χρόνος... Είναι διαφορετικός από αυτός που έχουμε. Τα κορίτσια και τα γόρια μου καταλαβαίνουν. Στο σπίτι θα το ευχαριστηθείτε. Θα βάλετε και το κρασάκι σας δίπλα. Θα καλέσετε και τους ανθρώπους που αγαπάτε. Έτσι. Γιατί αν μη τι άλλο, πιστεύω ότι η οικιακή μαγειρική πρέπει να είναι θεραπευτική και αγχολητική. Έτσι. Εμείς τώρα που το κάνουμε επαγγελματικά, αφήστε μας και βλέπουμε. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Με το χεράκι σας πολύ μαλακά και πολύ όμορφα, έτσι σιγά σιγά να μην μου σκίσετε την πέτσα. Θα πάρετε μεγάλα καρύδια, μεγάλα κομμάτια από το βούτυρο, θα το βάλετε εδώ. Αυτό είναι το μυστικό. Κάτω από την πέτσα. Κάτω από την πέτσα, γιατί αυτό όταν αρχίζει και ψήνεται θα τραβάει υγρασία, θα τραβάει υγρασία και δεν θα στεγνώσει. Λοιπόν, ένα εδώ. Εδώ τώρα το βούτυρο, παιδιά, είναι πρωταγωνιστής, γιατί είναι αυτό ακριβώς που θέλουμε. Κοιτάξτε. Έτσι σας θέλω. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο κόλπο αυτό. Και πού θέλουμε πιο πολύ, εδώ πάνω. Στο στήθος, έτσι. Ναι. Στο στήθος, γιατί εκεί είναι το πιο πολύ ψαχνό. Και βάζω και από πάνω. Το βάζω και από πάνω. Το βλέπεις εκεί. Α, γι' αυτό αυτή είναι η κρούστα. Η κρούστα αυτό του, είναι το η κούκλα, σημαίνω. Η ωραία. Με φοβερό. Αυτό είναι το κόλπο όλο. Μέσα λοιπόν μετά θα βάλω τη γέμιση. Εγώ έκανα ένα απλό πολιτικό ρύζι.
φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε και κρουτών και κάστανα και σίκα και ξέρεις τώρα είναι πολύ μεγάλη αυτά η γκάμα. Αυτά δεν είναι το ρόδι, ας πούμε, το κουκουνάρι, αυτά που έβαλες είναι πιο χαρακτηριστικά. Είναι χριστουγεννιάτικα, είναι και λίγο... Σταφίδα. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις τώρα. Έρχεσαι εδώ και βάζεις μέσα απλά τη γέμιση. Αυτό. Εντάξει, γι' αυτό σου λέω, αυτό θέλει παρέα, σας είπα παιδιά. Βέβαια. Θέλει δηλαδή να μπείτε δύο στην κουζίνα. Άρα θέλεις να έρθεις στο σπίτι μου τα Χριστούγεννα να την κάνεις. Ναι, θέλω. Να σου κάνω παρέα. Αν είσαι παρέα μου, σε θέλω. Θέλω. Θέλει παρέα. Λοιπόν, αυτό είναι η όλη ιστορία. Το κάνεις να φαίνεται πολύ εύκολο. Μα είναι πάρα πολύ εύκολο. Μέχρι έξω, εξωτερικά. Κοίταξε, να βάλει όσο μπορέσεις. Η μαγειρική είναι για ανθρώπους που αγαπάνε να το κάνουν και έχουν αντίληψη. Στοπ, τίποτα άλλο δεν θέλει. Ούτε καν θέλει γνώση. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν. Εννοώ για την οικιακή μαγειρική πάντα. Λοιπόν, κοιτάξτε αγαπημένοι μου. Παίρνω τώρα εδώ μια γάστρα. Σε αυτό όμως θα είμαι κάθετη. Θέλω γάστρα. Θα το μεταφέρω το ζουμπουρλούδικο εδώ πέρα το πουλερικό. Οκ. Okay. Και θα βάλω. Πάμε, θέλω προσοχή, είναι το δεύτερο μυστικό. Δεν θα βάλω νερό, δεν θα βάλω τίποτα. Θα βάλω χυμό από πορτοκάλι και από λεμόνι που έχουν μέσα αυτά τα υγρά την ιδιότητα να σπάνε τις ίνες και γίνεται ταυτόχρονα μια πολύ ωραία σάλτσα. Λεμόνι, πορτοκάλι και τι άλλο βάζω που εγώ έχω πολύ μεγάλη αδυναμία. Πετιμέζι! Ξέρεις ότι και στη Γαλλία κάνουν πλάκα με το πετιμέζι. Ναι. Τους έμαθα το πετιμέζι, Ελένη μου. Τους έμαθα το πετιμέζι. Αυτή τώρα είναι η μαγιά. Δεν θες τίποτα άλλο. Όπως είναι αρκούν εδώ, αυτά τα υγρά. Αυτό. Το σκεπάζεις και υπολογίζουμε ανά κιλό 45 λεπτά ψήσιμο. Στους. Είναι δηλαδή, αρχίζουμε με τους 200 και κατεβαίνουμε στους 180. Το βλέπουμε. Το βλέπουμε. Αν είναι 3 κιλά, το βλέπετε. Δηλαδή θα πάει γύρω στις 2,5 ώρες. Θέλει χρόνο το πουλερικό. Και όχι 240 και 250 και το τρελαίνετε. Σιγά σιγά και μαλακά. Λοιπόν, το τελευταίο που έχω να σας κάνω, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, τι κάνω μετά. Όλα αυτά εδώ τώρα κατεβαίνουν κάτω τα ζουμάκια. Ναι. Και το βούτυρο και όλα, η σάλτσα αφού ποτίσει. Και έρχομαι και κάνω αυτό το ζουμί, το οποίο το έχω πάρει από το ταψί και το έχω βάλει εδώ... Σε ένα κατσαρολάκι μικρό. Σε ένα κατσαρολάκι. Είναι η σάλτσα μου. Είναι η σάλτσα μου, την οποία... Εν τω μεταξύ, πιάσε μου το... Κάναμε μία παράληψη, Ελένη μου. Εγώ φταίω. Δεν έβαλα μέσα τυρί... Στη γέμιση. Πώς θα γίνει αυτό. Α, βάζουμε και τυρί με τη μοτσαρέλα. Εμένα αυτό είναι το αγαπημένο μου τυρί, παιδιά. Σκοτώστε με. Και εμένα το αγαπημένο μου τυρί. Δηλαδή το παίρνουμε σπίτι με τα σακουλάκια και με τα κιλά. Εννοείται. Καλά, εγώ κάνω σουφλέ, πίτσες, τα πάντα με, αυτό, με τη μοτσαρέλα είναι τρέλα. Τρελαίνομαι εγώ. Λοιπόν, αγαπημένη μου. Από πάνω δεν μπορούμε να βάλουμε όχι, λίγο. Μέσα πρέπει να μπει. Μέσα την πρέπει. Έκανα τώρα. Λοιπόν, έπρεπε να βάζω μέσα σε αυτή τη γέμιση. Γι' αυτό θα το δει τώρα εδώ στη γέμιση. Θα το δει. Κάνε λίγο τη γέμιση που είναι κούκλα. Βάζω τη μοτσαρέλα και έρχεται και λιώνει και γίνεται κούκλα. Λοιπόν, τη μοτσαρέλα την αγαπημένη λοιπόν θα τη βάλετε μέσα. Εδώ τι κάνω, βάζω το βούτυρο λούρπαξ στο τέλος, την ωραία αυτή σάλτσα. Κυρίνα μου σκοβολάει. Και κοίταξε τι ωραία που έχει. Μ' αρέσει που ξέρεις και κόβεις όμως κορίτσι μου, είσαι τέλεια. Να σου κάνω κάτι έτσι να δεις. Ναι, κοίτα εδώ με το βούτυρο. Πριν το σερβίρεις. Δένω τις σάλτσες, την πύρα, την έχω σουρώσει, μετά αφού έχει ψηθεί και το τελειώνω με λίγο βούτυρο. Άρα, συνοψίζοντας, εγώ από αυτό που κατάλαβα σήμερα είναι ότι τα μυστικά είναι πολλά, θα μείνουμε σε δύο. Ένα είναι στην υπέροχη βουτυρένια κρούστα, η οποία γίνεται με το λούρπακ το βουτυράκι μας πάρα πολύ ωραία. Είδατε, μπαίνει και από μέσα και από έξω. Ωραία. Και επειδή θέλω να δοκιμάσω και γέμιση, η οποία έχει γίνει μας τυχωτή και ωραία. Γιατί έχει μέσα τη μοτσαρέλα που ξέχασα να βάλω. Περίμενε. Μπορείς να πας άφοβα γιατί έχει κρυώσει, το έχουμε βγάλει κανένα μια ωρίτσα. Φοβερή. Δεν είναι ωραίο. Φοβερή. Και δεν είναι εύκολο. Δυνάκι μου είναι φοβερή. Είναι για όλους και αυτό έχει σημασία. Γιατί θεωρώ ότι τα τραπέζια τα γιορτινά θα πρέπει να τα ευχαριστιόμαστε όλοι χωρίς άγχος. Χωρίς άγχος. Αυτό ακριβώς. Και με ωραίες γεύσεις. Δοκιμάστε αυτή τη γεμιστή γαλοπούλα, θα μας θυμηθείτε. Εμείς θα καλέσουμε τους πάντες εδώ. Τώρα θα μπουν δες. Περιμένουν εδώ έτοιμοι. Την τρούφα μόνο μάθατε και τα μυστικά, έτσι.
Τα μυστικά. Θα κάνω επανάληψη. Δυνάκι μου, ευχαριστούμε αγάπη μου, πολύ. Εγώ ευχαριστώ, ευχαριστώ Έρχομαι πολύ. Έρχομαι από εδώ γιατί με περιμένει το γλυκό μου το κορίτσι με ομορφιές και ωραία καλλιντικά. Με το πιο ωραίο δώρο σήμερα, Ελένη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, έχω φέρει το απόλυτο χριστουγεννιάτικο προϊόν, το δώρο για όλες σας τις φίλες. Κάνει για γυναίκες, θα πω ότι κάνει και για άντρες, γιατί αγόρια, κύριοι, μπορείτε να αγοράσετε αυτό το απόλυτο προϊόν για τη φίλη σας, για τη μητέρα σας, για όποιον θέλετε, για την αγαπημένη σας, για τη γυναίκα σας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε το βαλιτσάκι που βλέπετε στην οθόνη μαζί με 64 προϊόντα μακιγιάζ. Είναι σετ 64 προϊόντων. Σήμερα έχω μια πάρα πολύ μεγάλη προσφορά για εσάς. Τηλεφωνήστε τώρα στο 231-231-3528 και θα αποκτήσετε αυτό το σετ καλλιντικών 64 τεμαχίων από, ακούστε μια τιμή που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ, από 55 ευρώ μόνο 24,90 το ένα και θα σας κάνω δώρο 5 δώρο επιταγές αξίας 20 ευρώ, δηλαδή 100 ευρώ δώρο για όλους από το starkstores.gr. Έχω όμως ακόμα μεγαλύτερη προσφορά για εσάς. 231-231-3528 το τηλέφωνο μας χωρίς χρέωση. Άμα πάρετε δύο, δηλαδή και για σένα και για τη φίλη σου, το σετ βαλιτσάκι και το βαλιτσάκι και το μακιγιάζ 64 προϊόντων, θα το αποκτήσετε στη μοναδική τιμή από 111 ευρώ, μόνο 39,90 τα δύο και θα πάρετε ουσιαστικά 10 δώρο επιταγές αξίας 200 ευρώ. Δηλαδή, ό,τι δώρα θέλετε να πάρετε σήμερα για τους αγαπημένους σας, για τις φίλες από τα starkstores.gr, είναι η ευκαιρία. Τώρα όμως και όσο διαρκεί αυτή η εκπομπή και κατά τη διάρκεια που είμαι εγώ εδώ, 231-231-3528 το τηλέφωνο μας χωρίς απολύτως καμία χρέωση. Λοιπόν, τι περιλαμβάνει τώρα το καθένα, Εύη? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Πρώτα απ' όλα έχουμε αυτό το υπέροχο βαλιτσάκι, το οποίο το βαλιτσάκι είναι διάφανο και μπορούμε να δούμε όλο μας το μακιγιάζ. Όπως βλέπετε έχει το χρυσό εδώ, το οποίο το κάνει ακόμα πιο κομψό. Κλειδαριά από πάνω. Το ανοίγουμε, όπως βλέπετε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μετά το βαλιτσάκι μας και έχει 64 προϊόντα και θα πω ακριβώς τι προϊόντα είναι αυτά. Έχουμε 3 highlighter, έχουμε lip gloss, πινέλο, βερνίκι για τα χέρια, 30 σκιές, glitter για το σώμα, glitter σκιές, μολύβι ματιών, μολύβια χιλιών. Έχουμε τα κραγιόν μας, τα οποία είναι 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 κραγιόν, 64 προϊόντα σύνολο. Είναι το απόλυτο σετ μακιγιάζ, συν το βαλιτσάκι, έτσι. Δηλαδή, αυτά τα προϊόντα μπορείτε να τα βγάλετε και μετά να βάλετε στο βαλιτσάκι ό,τι θέλετε. Το παίρνετε, το τοποθετείτε όπου θέλετε, ακόμα και στο boudoir, για να βάφεστε όχι μόνο τώρα, να βαφτείτε από σήμερα μέχρι και όλη τη χρονιά. 231-231, μια τεράστια προσφορά. 231-231-3528. Να πω ότι το συγκεκριμένο βαλιτσάκι και η Δήμητρα η Αλεξανδράκη το χρησιμοποιεί, διότι το είδα και εγώ στο Instagram και έχουμε και την άδειά της. Η Δήμητρα, λοιπόν, όπως τη βλέπετε στην οθόνη, βάφεται με αυτά τα προϊόντα και έλεγα πώς είναι δυνατόν και κάνει τόσο υπέροχο μακιγιάζ. Λοιπόν, και η Δήμητρα χρησιμοποιεί αυτό το βαλιτσάκι και εγώ. Και θα στο κάνω δώρο και εσένα. Αγάπη, ευχαριστώ εδώ πολύ. Λοιπόν να βάφεσαι κάθε μέρα, ευχαριστώ. Να βλέπουμε τι όμορφη που είσαι και με το ωραίο μακιγιάζ. Είσαι μια κούκλα και σε βλέπω κι εγώ από κοντά. Φαίνεσαι στην τηλεόραση, είναι αυταπόδεικτο, αλλά σε βλέπω κι εγώ από κοντά. Το επιβεβαιώνω. Με αυτό το βαλιτσάκι βάφεσαι. Έχει τα πάντα. Σήμερα χρησιμοποίησα το highlighter, όπως βλέπετε, στα σημεία που έχω βάλει στα ζυγωματικά μου για περισσότερη λάμψη. Τώρα που έχουμε γιορτές και έχουμε πιο πολλές εξόδους και θέλουμε να βγούμε. Για όλους και όλες τις φίλες που θέλουν να κάνουν ένα πολύ σημαντικό και αξιόλογο δώρο σε μια μοναδική προσφορά. Αυτά είναι τα highlighter που βλέπετε. Έχουμε και το βερνίκι των νυχιών. Έχουμε και όλα αυτά που είναι το glitter για το χρυσόσκονη. Ξέρεις, για το σώμα. Χρυσόσκονη παντού. Δείτε λίγο την προσφορά, να την ξαναπώ μια φορά, πάρα πολύ σημαντικό. 231-231-3528. 231-231-3528. Τώρα όμως πρέπει να τηλεφωνήσετε, γιατί τώρα θα αποκτήσετε αυτό το υπέροχο βαλιτσάκι στην εξαιρετική τιμή. Ουσιαστικά είναι τσάμπα, έτσι. Σας το κάνω δώρο, δεν έχετε καταλάβει. Από, να δω λίγο, 24,90 σήμερα το 1. 24,90 το 1. Αν πάρετε 2, 39,90. Δηλαδή έχετε καταλάβει ότι θα πάρετε 2 μόνο με 39,90.
Και όλοι, όμως όλοι θα πάρετε δώρο. 5 ευρώ επιταγές των 20 ευρώ η καθεμία. 100 ευρώ δώρο για το ένα, 200 ευρώ δώρο για τα δύο. 2-31-2-31-35-28. Starkstores.gr. Κατάλαβες δηλαδή, Ελένη, εκτός ότι έχουμε 64 προϊόντα να βαφτούμε. Για τα όλα τα πρόσωπα, μολύβι, τα μολύβι χιλιών, μολύβι ματιών, eyeliner, rouge, highlighter, τα πάντα, 64 τεμάχια, θα πάρουν και αυτό το εξαιρετικό δώρο, 100 ή 200 ευρώ αντίστοιχα. Γιατί είναι καταπληκτικό. Για είναι να κάνετε δώρο στους αγαπημένους σας, βγαίνετε και από το πρόβλημα. Εύη μου, σε ευχαριστούμε εγώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά τα Χριστούγεννα, λοιπόν, το Open ανοίγει την αγκαλιά του σε 500 ανθρώπους που θα τα περάσουν μοναχικά και όχι όπως όλοι εμείς. Αυτά τα Χριστούγεννα, 500 συνάνθρωποι μας, με μια δράση κοινωνικής προσφοράς, θα χαμογελάσουν και πάλι. Για κάποιους είναι τίτλος ταινίας. Για κάποιους άλλους, η ζωή του σε τίτλο. Αγάπη είναι πάνω απ' όλα να μοιράζεσαι. Γι' αυτό και εμείς στο Open, τις ημέρες των γιορτών, αγκαλιάζουμε 500 νοικοκυριά ηλικιωμένων, μοναχικών συνανθρώπων μας, φέρνοντας θαλπορή και χαρά με τα απαραίτητα για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι και πολλά δώρα. Πρόσφερε και εσύ απλόχερα την αγάπη σου σε όσους την έχουν ανάγκη. Λοιπόν, να αρρωγώ σε αυτή την πολύ σπουδαία και πολύ σημαντική προσπάθεια και πρωτοβουλία. Είναι σημαντικοί άνθρωποι που χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα μπορούσε όλο αυτό να υλοποιηθεί. Τα ελλαδικά μας με 17 εταιρείες μέλη της, τα προϊόντα με το σήμα ελλαδικά μας είναι πιστοποιημένα ελληνικά προϊόντα με έδρα παραγωγή και ιδιοκτησία στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε επίσης το Εθελοντικό Συντονιστικό Κέντρο του Humanity Greece, όπου εκεί γίνεται η συλλογή των προϊόντων και η προετοιμασία των πακέτων, και το συνεταιρισμό Ράδιο Ταξί Κόσμος 18300, που με την πολύτιμη βοήθειά τους θα παραδοθούν τα πακέτα στους παραλήπτες. Αυτά τα Χριστούγεννα, ας ανοίξουμε όλη την αγκαλιά μας, με όποιο τρόπο μπορούμε. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να μπουν μέσα σε αυτήν. Και ένας κάνει διαφορά. Έτσι. Ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα στην παρέα μας. Σας περιμένουμε αύριο στις 10 παρά 10, γιατί έχει πρωινό. Σουσού! Να πιούμε το καφεδάκι μας. Γλυκό φιλί σε όλους. Καλή συνέχεια στην ημέρα σας.